Το δεν έχει νόημα να βγάλεις board και pass experimental. Σε αυτό το patch που παίζουν pass experimental. Στο επόμενο patch που έχει φάει nerf το experimental μπορεί να βρουν άλλο build. Λοιπόν, YouTube live για όποιον ενδιαφέρεται, είναι έτοιμο. Δες πόσο πρωταθλήματα έχει πάρει κάτι coach. Ναι, και οι δύο top coach είναι G2, φαντάσου. Αφού η G2 κερδίζει πάντα, μωρέ. Οκ, δεν ξέρω τι γίνεται με G2. Είναι ή τελικό ή κερδίζει, είναι απίστευτο. Τον ανήβει ο Ριάννα, As first pick για τον Καλίστ, classic, ο Καλίστ είναι από πιο άνετα το pick, παιδιά, η As έχει 24-8, έχει χάσει μόλις 8 φορές. Εδώ, αν είμαι η G2, πήγα να πω ότι σκέφτομαι Nautilus, αλλά Nautilus είναι ban. Οπότε, επειδή ξέρω ότι παίζω σε As Seraphine, Caitlyn Bard είναι η απάντηση. Θες να παίξεις Lucian, δεν θες να παίξεις τη Zagi ακόμα, MF δεν έχεις τον Nautilus, Caitlyn Bard βγάζει νόημα, μπορείς να πάρεις Caitlyn Jungle αν θες να ξεκινήσεις το draft. Xin Zhao το αγαπάει πάρα πολύ ο Skewmon. Παίζει και ο Yike, αλλά θα πάρουν το Caitlyn Bard. Δεν κάνουν την Night Seraphine. Δεν χρειάζεται μερικές φορές. Αν νιώθεις πιο άνετα με το Caitlyn Bard που είναι και παντοδύναμο και παίρνεις και τον Bard από τον Μπούσιο στο πρώτο παιχνίδι, ακούγεται πάρα πολύ hot. Γιατί, πέρα από την πλάκα, σε αυτό το matchup μας συμφέρει να πάμε στα engage picks. Ο Λάμπρος, το Rakan, το Alistar, το Rel, το Nautilus τα παίζει πολύ καλύτερα από τον Μπούσιο. Πολύ καλύτερα όταν μπαίνουμε σε engage. Οπότε το να βγάλουμε τον Bard, τη Seraphine, την Nami, τον Milio στα πρώτα 3 παιχνίδια όλα αυτά τα picks και να πάμε στο 4-5, αν με το καλό πάμε 4-5 με engage, εκείνο που ο Λάμπρος έχει πολύ μεγάλο πλεονέκτημα. Τώρα ρε φίλε, εδώ τι γίνεται, έχεις τον Olaf για τον Skewmon, τα έχω ξαναπεί 1000 φορές, γιατί αν εδώ πάνε Rumble, μπορείς να πάρεις και το top σου, μπορείς να πάρεις Ορνάκι. Μπορείς να πάρεις Κασάντε, το Ορνάκι versus As Seraphine εμένα προσωπικά μου αρέσει πάρα πολύ. Και η αλήθεια είναι πως θα το σέρβιρα, υπερβολικά πολύ mobility εναντίον Bard και Ornn αν το πάρεις με το καλό, και ήδη θα έλεγα πως είναι ένα πολύ καλό draft. Τώρα αν θέλουν να κάνουν κάτι άλλο, να δούμε τι σκέφτονται, αν σκέφτονται κάποιο jungle γιατί είναι priority. Αν και τα άφηνα τον jungler για μετά για να δω τι γίνεται. Και τον Γκάλιο είναι ok. Και τον Γκάλιο γιατί παραμένει σαν flex. Και το παίζει ο Broken Blade. Δεν με χαλάει, αλλά το Γκάλιο τι έχει ως προϋπόθεση τώρα, παιδιά? Ότι στο jungle θα πάρεις έναν knock, θα πάρεις μία αναφύρη, θα πάρεις έναν jungler που μπορεί να ενεργοποιήσει την ulti του Γκάλιο για να βγάλει και το μεγαλύτερο value στο τέλος. Οπότε υπάρχει μία προϋπόθεση να καλυφθεί για αυτόν τον Γκάλιο, αν είναι το που λογικά θα είναι. Wait, respect. Λες δεν γνώριζα καν engage με Σοράκα. Εντάξει, ο Bard θα πηδήξει μέσα για να κάνει ulti ο Γκάλιο. We're going to see the Xin Zhao taken away. Great calls on that, guys. We'll see where KC decide to go with their bans. Are they going to try and continue to pinch that jungle pool, or are they going to look elsewhere? Πάντως ο Xin Zhao γίνεται ban, είπαμε ότι το παίζουν και οι δύο, τον μπανάρουν για τώρα. Αν και προσωπικά δεν θα με χάλαγε να πάρουν Xin Zhao, είπαμε ότι έχουν πολύ καλή γωνία αυτή τη στιγμή για να παίξουν γύρω από το κόμμα που έχει βγάλει και η C. Ένα προβληματικό κόμμα κατά βάθος. Ο Kong μετά έχει το Lee Sin, όπου και οι δύο με το Lee Sin είναι λίγο κουτσί. Δεν είναι Κορεάτες Κινέζοι Lee Sin, για να πούμε την αλήθεια. Έχουμε junglers. Ακόμα είναι γκέιμένα, οπότε δεν ανησυχώ ότι θα βρουν κάποιον jungler να παίξουν. Ξαναλέω, αν εδώ είμαι η G2, εγώ προσωπικά κοιτάω τον Nock και την Vi. Κοιτάω και την Vi, γιατί ο Yike για να παίξει Vi ενάντια σε Γκάλιο και Bard είναι πάρα πολύ δύσκολο. Είναι υπερβολικά δύσκολο. Οπότε εσύ μπορείς να παίξεις Vi ή ξαναλέω μπορείς να παίξεις Nock. Όπου σε αυτό το draft είναι super. Also trying to avoid someone that can stand in front of you and have a Seraphine ult go through them. Right? Xin Zhao does that incredibly well because of the Pantheon. Wukong also does that to a degree, but the Skarner can just go in with the Ishtal impact. It's like, okay, here's an encore, do you want more of this fight? And often KC will want more. Σκόβευαν έτσι να πάρουν Pantheon έτσι.
I mean, we're seeing the Everything looks like a knockdown angle to you, well, generally I'm against the pick, but I think here, when you've got the Galio at your side, when you've got the Bard available to you as well, θα πάρει τράντελο σκύμον για να πάω εγώ mental έτσι. Αλλά τις προτιμήσεις μου σας τις άφησα στο τραπέζι και αυτό που θα πάρουν είναι ο Rise, θα κάνουν last pick. Jungle. Το Casio είναι open, θα πάρουν Rise. Αρκετά ενδιαφέρουσα τοποθέτηση. I'm really surprised to see G2 prioritize the Rise, considering Casio is an old school counter. Like this is back in the day. I mean, I remember. Όχι, παιδιά, ξαναλέω, ο μόνος λόγος που σκέφτομαι ότι παίρνουν Rise είναι ότι αν πάρουν Rise θα πάρουν Casio. Δείτε Team Comp! Ποιος κουνιέται σε αυτό το Team Comp? Τη στιγμή που λοκάρεις Nock ή Olaf αυτή τη στιγμή, Nock ή Olaf, κέρδιζε στο game. Ρε, είναι super immobile, δεν κουνιούνται, είναι όλοι mobile. Είναι απίστευτο το πόσο αργή είναι. Για να δούμε τι θα πάρει ο Trundle. Δεν κουνιούνται. Έχεις τον Comp να παίζει Lee. Πώς σου φαίνεται? Θα έλεγα ότι παίζει παρόμοια με μένα, ότι είναι πάρα πολύ καλός. Πάρεις να φύρει. Μη φας bait και πάρεις να φύρει. Ξέρω ότι θέλεις να φύρει, αλλά πάρε το άλλο. Το ήξερα, παιδιά. Ήταν obvious ότι σκέφτεται να πάρει να φύρει. Οκ, δεν θα πω ότι είναι κακό. Οκ, η προτίμησή μου ήταν αλλού, σας το είπα, αλλά φαινότανε ότι ήθελα να πάρει να φύρει. Λοιπόν, πάμε predictions. Ποιος κερδάει? Game 1, G2, Casey, μεγάλο prediction, έρχεται, φύγαμε! Πώς παίρνουν rewards? Δεν ξέρω αν έχει rewards. Εκτός αν βλέπεις από το LoL Esports, αλλά και εκεί πέφτουν μία στις τόσες. Εδώ έχουμε giveaway, μπορείτε να πάτε κάτω στο chat με τους πόντους σας να πάρετε μέρος στο giveaway. Πρέπει όλα, θυμάμαι, Olaf Nock εδώ ήταν φανταστικό. Αλλά το να φύρει έχει τη δικιά του γλύκα. Είναι λίγο πιο δύσκολο παικτικά, είναι πιο μηχανικά βαρύ πίκι να φύρει για να δουλέψει, αλλά είναι παρόμοιο το σκεπτικό του με τον Nock. Ότι θα κάνεις ulti πάνω στο carry, θα ενεργοποιείς τον Galio με την αφύρη και θα προσπαθήσεις να πάρεις το γρήγορο reset, ώστε μόλις πέσει ο Galio να έχεις πάρα πολύ πίεση και στο υπόλοιπο fight. Είναι πάρα πολύ δυνατό. Ούρε ένα prediction. Τι γίνεται στο prediction, ρε! Παντοδύναμο! Πραγματικό πανδαιμόνιο. G2 versus KC in a final for the second time this year. Last time we saw 5 games strong. This time KC come in on fine form. Μέσα στο Rift να δούμε ποιος μπορεί να πάρει αυτό το πρώτο game. Το draft, παιδιά, το πλεονέκτημα το είχε η G2 όντας από το winners bracket, οπότε διάλεξε στο ποια πλευρά θα είναι, διάλεξε το πώς θα παίξει το draft. Και κατέληξαν σε αυτό το όμορφο draft. Πάμε να δούμε τα runes της να φύρει στα γρήγορα. Βλέπουμε τα κλασικά runes, παίζει με μπότες, στο solo και παίζεις με κόκκινα, εκεί παίζει με το attack speed. Και στο solo και παίζει με κόκκινα, αλλά εδώ παίζει με μπότες και το cosmetic. And I think it's, if you are just joining in for the finals of the LEC, this year G2 really have kind of had KC's number. Το Caitlyn Bard μου αρέσει, ρε φίλε, είναι ένα πάρα πολύ ενοχλητικό λέει. Ο Σκίμον θα μπορούσε να παθάρει bot για ένα level 3 super play. Σκεφτείτε ότι η Nafiri είναι από τους λίγους jungler που μπορεί να βγάλει καθαρό, σωστό dive level 3 για να σκοτώσεις κάποιον γρήγορα. Αλλά δεν θα το ρισκάρεις και τόσο. And then G2 end up just doing a very similar thing this year. So, two organizations. Μόνο 150 άτομα, μου έλεγε Κρίτσι, πόσο θες. But yeah, KC looking to try and kind of
Γεημένα είμαστε. Στο Game 5 θα έχουμε 1000 άτομα prediction, ετοιμαστείτε. Definitely have their backs against the wall here, but after a performance like they did yesterday against the Paei with their mid jungle really stepping up. Ο Caps τώρα είναι το θέμα ότι για να βάλει τον Yahoo να παίξει Casio, πήκαρε το Rise αυτό το counter matchup, το θεωρητικό counter matchup. Το παίζει με το Phase Rush, όχι με το extra damage, το οποίο βγάζει νόημα, θες να παίρνεις το movement σπιτικά versus As, Seraphine, Trundle. Παιδιά, οι άσπρες μπότες σε αυτό το παιχνίδι είναι σταλμένες από τον Θεό τον ίδιο. Και οι 5 κάνουν slow. Και τα 5 picks της KC κάνουν slow. Οπότε, αντικείμενο όπως οι άσπρες μπότες, Deadman's Plate, δεν νομίζω να βγάλει κάποιος, να πω την αλήθεια. Αλλά είναι παντοδύναμα. Gold lead at the end of a game in best of 5 series on average. So across the 3 games he played, he was the furthest ahead apart from Bin and Leaky that anyone has ever been. Which is insane. Which is just absurd. Now these are stats we just θα χρησιμοποιήσει σαν ρούνο το After Shock. Έχουμε δει το matchup να παίζεται όπου και το top lane παίζει το Phase Rush. Ο Bard Deadmans, ο Bard μπορεί να βγάλει Deadmans. Σκεφτόμουν για τους άλλους ρόλους. Αλλά είναι δυνατό ρε, είναι πάρα πολύ δυνατό. Σκύριμις να φέρει με Deadmans πώς ακούγεται. Ακούγεται τεροριστικό. Όπως και αυτό το play, γιατί η Ναφύρη αυτό δεν μπορεί να πηδήξει. Δυστυχώς δεν μπορεί να χρησιμοποιήσει τα υπόλοιπα spells. Ο Yike εμφανίζεται, αλλά όσο δεν φριζάρουν το wave, τόσο δεν υπάρχει και πρόβλημα. Ο Yike θα πιέσει για να πάρει το double scuttle, αλλά δεν έχει κανείς το smite. Πήγα να πω ότι ο Skimon με το smite είναι εύκολο να το κάνει secure, αλλά ο Skimon δεν το έχει. Πρέπει να τον βοηθήσουν, ναι. Yike σέβεται. Ο Yike εδώ θα κάνει respect, βλέποντας ότι έχει πάρει ήδη το πρώτο scuttle, δεν θέλει να γκριντάρει και ας ο Rumble μπορεί να ακολουθήσει και αυτός. You've skipped the crab, you're actually contesting mid. I think I can actually come and challenge you here, deciding against it. But a very quiet and calm start here on the Rift for game 1. Very much what we would expect in this matchup, but it's important to remind you specifically the last time they met, the early game advantages were just G2. The reason why we often talk about Skimon being the father of Yike is because the early game είναι ότι τα support στο competitive κρίνονται από τα αντικείμενα τα οποία έχουν βγάλει. Και αν δεν είσαι ένα support όπως έχουμε δει Camille σε κάποια games που βγάζει πάρα πολύ gold, και πας σε ένα κανονικό αντικείμενο και έχεις support αντικείμενο, θα υποφέρεις. Επίσης βλέπετε την πλευρά που δεν βλέπουμε πολλές φορές εμείς στα games μας, ότι η As δίνει πραγματικά υπερβολικά γνώση, υπερβολικά πολύ γνώσιστομα. Αμπρόφ παίζει λίγο προωθημένος. Labrof getting caught in the beat drop. Seraphine gets rooted, now can take a magical journey away. Does get the electrocute off in time, but it's one of the reasons, alongside their laning pressure, that Ashe Seraphine is really nice. Ashe has that hook shot and the ability to track the enemy jungler. Και μου αρέσει κιόλας ότι ο Καλίστε παίζει με Ghost. Όταν παίζει με Ghost, πραγματικά γκλαϊντάρει. Ο Δράκος βγαίνει, ο Yike είναι ήδη πάνω στον Δράκο για να ξεκινήσει, αν θέλει. Now, because of the early pathing that was happening from both junglers, there's a big window here for Yike to start off this dragon. He recognizes that Skimon should be on the top side of the rift based on the path that αν θέλουν να τους πιάσουν μπορούν, αυτό είναι το αστείο, ότι αν θέλουν να τους ματσάρουν έχουν χρόνο. Βλέπετε ότι κατεβαίνουν τώρα. Caitlyn όμως είναι απομονωμένη. Ο Δράκος είναι low, ο Labrof θα βγάξει το Cosmic Binding χωρίς να μπορέσει να βρει στόχο. Και οι C πρώτοι σαν 4 έχουν το πλεονέκτημα. Ο Χαν Σάμα δεν ήταν σε θέση να μπει μέσα στο fight του να το επηρεάσει, οπότε δεν θέλεις και να φαϊτάρεις χωρίς αυτήν. Έτσι θα πάει το να φύρει σπασμένο το... does provide is lethal, especially when setting up around those neutrals. It's going to be challenging for G2 to approach those objectives. I think that's part of the reason why they last picked this Neferi, ult into a target, have the Galio descend, and now they're in the midst of a fight trying to close that gap against Casio. You might wonder why Kana just decided to equalize the wave when he could have just flame spitted it. The Scuttle Crab was spawning on the top side. KC knew that, they pinged it out. It's like, where is Skimon going to be on the map? Είναι 20 CS πίσω ο Χαν Σάμα. Έχει αγοράσει ένα
ένα crit cloak και δύο σπαθιά. Και το crit cloak, όσο λιγότερο crit έχεις, όσο λιγότερο gold value είναι, που σημαίνει ότι αν έχεις ένα crit cloak στο inventory σου χωρίς τίποτα άλλο, το gold value του είναι πάρα πολύ χαμηλό, οπότε ο Hansama είναι πολύ πίσω στα items τώρα. Διότι η As έχει πάει ένα build χωρίς crit, οπότε ό,τι βγάζει είναι ακριβώς το gold που έχει αγοράσει. Neither yet to make their presence known on the map. Early objective, of course, secured for KC. But the swaps we should expect to see soon from these bottom lanes. With the Grub spawning in about a minute's time. We saw it a bunch yesterday in the Paei series as well. But you swap that bottom lane up towards top just so that you have that bit of Βλέπετε εδώ pressure ένα in Q order to με challenge το that δεύτερο neutral proc. objective. Ένα γεράκι το οποίο βρίσκεται ακριβώς πίσω στο Skewmon και το bot lane της Case έχει ξεκινήσει με το δεξί, κάνει πολύ καλή δουλειά. Ο Trundle ρουφάει μόνο το Broken Blade και το Gaps μπορεί μετά. Ο Gaps για τώρα With the way that the game has been played out, Skewmon just hasn't really had a chance to do much of that. Like, bot lane has been pretty neutral, mid lane's been relatively neutral as well. So from a Neferi point of view, this is where you'd like to start snowballing, but we'll have to see if with that Hound's Pursuit now available, he can actually be more active. And this is where you can see G2 changing things up a little bit. Θέλεις να κυνηγήσεις κάτι στον bot. Γιατί βλέπετε, αν μπορείς να βάλεις portal, να βγεις πίσω τους, θα μπορούσε ο Labrov να πάρει level 6 και να δημιουργήσει μια ευκαιρία που είτε πιάνει τον αντίπαλο μέσα στο ulti ή του παίρνει το flash και μετά βγαίνει μέσα η Seraphine, βγαίνει μέσα στην Seraphine ή στην As που να φύρει. Βέβαια η As όταν απλά σου πετάει ένα ένα hawkshot και βλέπει ακριβώς που είσαι, είναι λίγο τρικυμία για τον jungle. Γιατί όλο το πλάνο του καταστρέφεται, ξέρει ακριβώς η As που πηγαίνεις. Δεν βλέπει μόνο που είσαι, βλέπει τι camps έχεις out. Για το παιδί που ρωτάει στο YouTube, το LEC είναι το ευρωπαϊκό, παιδιά. Το EMEA. Αλλά ας το λέμε ευρωπαϊκό, το ίδιο. The team that has to get ahead. They regularly get ahead early, but they're pretty good mentally. Γενικά οι junglers δεν κάνουν καν. Coach βάλουμε μέσα. Going to be a slow one to see how these big objective fights then start to play out. I was going to Να ask παίρνει τα voids, το either αγαπημένο the μου teams objective. prefers this, or you think either of the teams have a scaling advantage or a team fight advantage, or if looking at the draft things seem relatively evenly matched. Yeah, I do think if I'm G2, I want to be further Μπορώ ahead. εδώ. Nice play here from KC's. They rotate Kana down to push off bot lane. Μπορώ εδώ, But μπορώ I εδώ. do want to be ahead because for G2, Πάρε μάθα voids, στο LEC they όχι. want to play more through side lanes and then Οι άλλοι κατεβαίνουν κάτω για να μοιραστούν το gold ανάμεσα σε jungle και we ADC. have on both Neferi and the Rise and the Galio. Βλέπετε πόσο δύσκολο είναι το matchup. Ο Yahoo πετυχαίνει ένα Q και τελείωσε. Ο Vivon δεν μπορείς να κάνεις κάτι. Ο Labros πιάνει το wave και προσπαθεί να κρατήσει λίγο την πίεση, αν και τον πιάνουν με όλα τα κουμπιά. Δεν έχει το Summoner Heal, δεν μπορεί να μπει στο portal καλά και μετά είναι first blood για τον Kalist. Ακριβώς ό,τι είδαμε σήμερα στο LCK. Παίζοντας αυτό το As Seraphine, έτσι και τώρα πιάνουν το support, το κάνουν combo σε C και το extra level θα έπρεπε να έχει ο Bard. Δυστυχώς μεταφράζεται σε extra level για τη Seraphine και αρκετό damage για να πάρουν το kill. Τα φορά μεγαλώνει στο bot. 840 gold μπροστά με ολοκληρωμένο Kraken. Ήταν λες ευτυχώς που δεν πέθανε ο Hans και ο Hans μπορεί να πουσάρει το wave. If you're a KC fan, I think that's a good thing to see. They looked a little discombobulated the last time these two teams faced off. Chat, είναι classic game ένα Labrov. Okay, int to give the enemies hope. Pretty difficult to beat. MCOY didn't have the best of fives, and G2 obviously not having the warm-up this week of having a stage series as of yet. Για ο Skewmon, το playstyle του σαν Ευρωπαίος είναι σαν τον Canyon. Αυτή τη στιγμή, ok. Όπως ο Canyon έχει σταματήσει να δημιουργεί σε πάρα πολλά early games και βασίζεται πάρα πολύ στους καλούς του laners να παίξουν τα lanes, ώστε μετά αυτός να αποπάρει. Κάτι τέτοιο κάνει και ο Skewmon με αυτά τα carry picks. Ενώ υπάρχουν πάρα πολλοί junglers που με Nafir θα είχαν βγάλει 5 ganks μέχρι τώρα. Περιμένουμε το πρώτο ακόμα από τον Skewmon, το που δεν θα έρθει σύντομα από ό,τι βλέπουμε, αν και ο Δράκος είναι up. Οι ομάδες κατευθύνονται εκεί, είμαστε στο 11ο λεπτό του παιχνιδιού και ο Yike έτοιμος να κάνει το smite. Θα δώσουν δεύτερο δράκο. Θα πάρουν κάποια plates λόγω των voids, θα πουσάρουν και τον bot wave για να πάρουν λίγο παραπάνω ρυθμό στο παιχνίδι, αλλά ο δράκος θα χαθεί. The reason why Casio is good into Rise is because when Rise does his combo, he basically
stops himself from moving, and he looks at his target, which makes it very easy for Casio to then ult you in response. And she just now DPSs you. In terms of mana, that's the thing she needs the most. So you'll see a bit of a trade happening now. That was Caps' combo. If he hadn't run away, then Yehu would have kept the Twin Fang. Πρέπει κάτι να κάνεις, okay. Δεν μπορείς να μείνεις inactive για πάντα. 1000 gold διαφορά στο bot, είναι λόγω του quest, αυτό θέλω να δω. Μόλις βγάλει το quest και ο Hans που πρέπει να είναι αρκετά κοντά θα πέσει αυτή η διαφορά. Ο Λάμπρος πήρε το 6, οπότε υπάρχει το Tempered Fate. Like if you're the Ashe Seraphine and you're kind of ahead against the Caitlyn Bard, because it kind of becomes this mind game on the mid lane of, oh, hang on. Καλό damage, ωραίο phase rush proc. Kill, movement speed εκτός από το cooldown. Άντρος kill δεν έχουμε. Debatable. Αν πεθάνει η Ashe, μπορεί. Ωπα ρε φίλε, τα τζάμπο είμαστε, πώς σκάσαμε έτσι. Παίρνουν 3 άτομα πάνω του. Το Arrow πετυχαίνει τον σκύλο. Αυτός δεν μπορεί να κουνηθεί για πάρα πολύ. Του βάζουν και ένα πίλαρ μπροστά στα μάτια, φλασσάρουν πάνω, το Skewmont είναι dead. Πριν προλάβει να κάνει το οτιδήποτε. Και ο Λαμπρόφ το βάζει στα πόδια, έχει το flash, οπότε δεν θα πεθάνει. Αλλά εδώ η απάντηση των KC με το Arrow από το mid lane. Θα είναι καλό. Θα είναι πάρα πολύ καλό. Θα πάρει το kill. Παιδιά, η Ναφίρη έφαγε το spell κάτω από τα πόδια. Και δείτε εδώ, επειδή τρώει το μοιάσμα, εδώ, δεν μπορεί να πηδήξει, δεν μπορεί να κάνει ulti, δεν μπορεί να κάνει ε. Έχει φάει ένα arrow το οποίο κρατάει για πάρα πολλή ώρα. Και εδώ είναι αυτός ο προβληματισμός ο οποίος μου ήρθε από το draft. Βλέπετε ότι και το Ναφίρ δεν δουλεύει και το Rise που πήρες νωρίς έφυγε το counter pick, οπότε μερικά προβληματάκια βγαίνουν προς τα έξω. Η διαφορά ακόμα είναι στα 1600 gold. A goldie starting to accrue for KC, nothing so insurmountable that G2 can't turn this game around, but KC setting themselves up nicely for the team fights. And this, to kind of come back to your earlier question, who prefers to be ahead in the early game, the reason why I don't think it matters too much for G2 is because I think they just don't want to team fight. If they're playing their comp properly, they're not τουλάχιστον η Caitlyn φαρμάρει. Βρίσκει gold, δεν έχει περιοριστεί σε βαθμό που δεν μπορεί να βγάλει ούτε ένα αντικείμενο. Ο Μπότες και τα δύο AD carries έχουν ολοκληρώσει τις Μπότες, αλλά ο Yike με 2 δράκους στο 1-0, αρκετά gold μπροστά, cleanse από το Hans Sama στο mid, το Skewmont δεν τα πηδήξει μέσα. Σταματάμε για τώρα. Αν στακάρει τα crit cloak, ρε rapid fire να μην πάει και ας πάει ό,τι θέλει τώρα. Rapid fire να μην πάει μόνο. Το plane λεβέντες μου είστε ok. Θέλετε να φέρω κάτι να πιούμε. Δεν σας έχουμε δει και στο παιχνίδι καθόλου. Κατάλαβες, είστε 15 λεπτά πάνω στο top lane και το μόνο που κάνετε είναι farm. Είναι το μόνο που κάνετε. What a shout out to you. Είναι τρελό το πώς τους έχουν αγνοήσει. Η διαφορά γιατί εκτοξεύτηκε έτσι. Ο Hans Sama θα κάνει flash μέσα από το ε του Μπούσιο γιατί θα το γερούτ. Και αν έτρωγε root ήταν νεκρός flash. Έκανε όχι. Αυτό είναι και Herald με δράκο σε 30 δεύτερα. Οι Casey παίζουν πολύ καλό League of Legends, μάγκες, πάρα πολύ καλό League of Legends. Τώρα καθαρό League of Legends, χωρίς πάρα πολλά λαθάκια. Η Ναφίρη εμφανίζεται στο mid, αλλά εμφανίζεται για να πάρει το wave. Και όχι για να σκοτώσει κάποιον, θα πάρει και το κάνον, respect. Αλλά τώρα οι G2 πρέπει να πάρουν το δράκο και οι G2 παλεύουν για να πάρουν το πρώτο tower. Μην ξεχνάμε ότι το πρώτο tower στο παιχνίδι είναι ακόμα up και θέλουν αυτό το πολύτιμο gold. Ulti είναι πάνω σε 2. Δεν υπάρχει follow-up. Βέβαια, προσπαθούν να το φορσάρουν όσο καλύτερα γίνεται με τον Galio να πέφτει πάνω από τους ουρανούς και να παίρνουν το shutdown. Καλό το play εδώ πέρα, χωρίς καν τον Caps. Όπου ο Caps ακόμα βρίσκεται προς τα κάτω. Δεν ξέρω αν θέλει να πουσάρει να γκρουπάρει με την ομάδα τώρα και τώρα έχει έρθει με τα πόδια χωρίς να κάψει το Realm Warp.
Το ult του Λαμπρόφ πιάνει τους κατάλληλους παίκτες και μετά η Ναφίρι βάζει το σώμα της μπροστά ώστε να μπλοκάρουν και να πάρουν πράγματα. Βέβαια θα χάσουν το tower γιατί ο Caps, όπως είπαμε, δεν το πήρε. Και το gold θα ξαναπάει στην πλευρά της KC κατά πολύ, αλλά μπορείς να κόψεις το soul. Και μπορείς να κόψεις το soul και αυτό είναι που σε ενδιαφέρει και ο Caps θα πάρει λίγα ακόμα λεφτά πάνω του. Το tower θα πέσει στα voids. Ήτανε καλό play γιατί στο τέλος ήταν αποφασιστική. Είπε ένας πάμε και πήγανε όλοι παρότι ήταν 4v5. Respect. Δεν μπορεί να πάρει το ward. Μπορώ να δω το replay. Ο Lector δεν είναι καλύτερο από το C44. Το C44 είναι γενικά καλύτερο item για να παίξει στο μεγάλο fight. Το Collector είναι καλύτερο για να παίξει στις λίγες φάπες. Wait, what are we doing? Τη στείνουνε, αυτό ακριβώς κάνουν. Παίρνουν πάνω στον Kalist. Αλλά ο Caps δεν θα χρησιμοποιήσει το flash. Βέβαια, κόβουνε το tower. Έχει πάρει reset το Skewmont. Έχουν κάνει κι άλλο dive για να πάρουν το kill. Wait, περίμενε. Λαμπρόβ, int το laning phase για να τους δώσω ελπίδες και μετά τους ανοίγω στο mid game. Το ακούω. Πολύ ωραία. Γιατί εδώ ο Caps θέλει να κάνει recall. Αλλά βλέπει το play. Βλέπει ότι η Casio δεν μπορεί να πάει γρήγορα. Χρησιμοποιεί το δικό του Realm Warp. Μπαίνουν ευθεία. Και εδώ λες ένα οπ. Ήταν clean play γιατί ο Λαμπρόφ κάνει ulti το tower μαζί με την As. Και ο Caps ρουτάρει τον Μπούσιο για να μην μπορεί να μπει στο ulti. This is what I mean when I say, like, in terms of scaling, yes, KC on paper do have a scaling advantage when you play that. Αλλά ακόμα υπάρχει διαφορά στο goal. So G2's game plan is don't give them the traditional. Μεγάλο anti-shield για τον Skewmont. Μάγκες, η Casio, γιατί πάει δεύτερο item Rocket Belt χωρίς TR? Because at some point you'll need to fight for these objectives. They are a key piece. And as Dagdo was saying earlier, the fact that KC's already puts a bit of pressure on G2, but they're relishing in the pressure right now, and they are successfully finding these picks. The gold lead though is still in the pocket of KC. Το έχουμε ξαναδεί αυτό. Πιάσαμε. Send the dog. Ο Λαμπρόφ τα έχει βρει λίγο σκούρα. Αϊ. Μπήκε μέσα, έφαγε το trap, αλλά πάλι πέθανε. Ο Yike είναι αρκετά δυνατός, Την είχε στήσει ωραία από ό,τι φαίνεται στη γωνία και η ulti του Trundle πραγματικά προσφέρει ότι χρειάζεται. Έχει και τον Deadmans, όπου το Deadmans μειώνει για αυτόν τα slows. Τα δύο μπάτσες τουλάχιστον δεν πήρε το κύλο Kalist. If you don't execute properly, KC can react accordingly. Good Ash Arrow, the follow-up from the Trundle pillar. The moment that you overstep, KC's comp is great at punishing your misposition. Ο Caps σκυλάρει καλά, ρε φίλε, και όταν ο Caps σκυλάρει νιώθεις μια μικρή ασφάλεια μέσα σου όταν αυτός ο παίκτης παίζει καλό παιχνίδι. Ειδικά με ένα παίξει σαν το Rise, που οι αντίπαλοι είναι σχετικά short range, τουλάχιστον 3 από τους 5 είναι short range και η As πολλές φορές θα έρθει πολύ κοντά σου για να βαρέσει. Δεν παίζει C44 η As, δεν έχει το extra range. Προσπαθούν να τη στήσουν πάνω στον Κάνα και ο Κάνα αποφασίζει πως το μόνο που μπορεί να κάνει είναι να πεθάνει και να κάνει flash στον τοίχο. Respectable! Οκ, το flash στον τοίχο το ακούω. Nice. Πώς την είχε κλείσει το giveaway. Δεν έπρεπε να το πεις, τώρα θα πάρουν μέρος, πρέπει να το κλείσω όντως. Ξεκινάνε Baron εναντίον του Yike, παιδιά. Δεν είναι ποτέ καλή ιδέα να κάνεις Baron εναντίον του Yike. Το smite του είναι το μόνο πράγμα για το οποίο είναι φημισμένος και τα δέντρα του μερικές φορές. Ο Baron είναι low, ο Yike πλησιάζει μέσα στο Peter να μπει ευθεία, αλλά μετά τον παίρνει αγκαλίτσα για το Orogalio. Τον σηκώνει στον αέρα, ο Yike φλασάρει μακριά, ο Broken Blade μέσα στο Peter, αλλά όλη η υπόλοιπη ομάδα μετά θέλει να φύγει μακριά με τον Broken Blade να κάνει ulti και πέφτει κάτω στο πάτωμα. Βέβαια το πάτωμα δεν είναι ακριβώς αυτό που ήθελε, και μετά ο Baron θα πέσει κάτω για την KC. GG, well played. Πάμε next! Τι έγινε τώρα?
Τι συνέβη μόλις τώρα? Τον ρίξανε low τον Baron. Αλλά... μετά. Hey yo boys, thanks for the leash. Ήταν καλό το pick στο top lane όμως, να το κρατήσουμε αυτό. Ήταν καλό το pick στο top lane. Σκιούμον δεν είχε ρο εδώ, δεν είχε ρο. Α, δεν μπορούν να σκοτώσουν τον Γιάικ. Και ο Γιάικ εδώ ούλταρε τον Γκάλιο. Και απλά δεν μπορούσαν να κάνουν damage να τον σκοτώσουν. LEC, when G2 wins next fight, show me on camera, okay? Thank you. Absolutely. It's a really interesting sequence because we saw a beautiful demonstration of G2's comp in how they found the pick on Takana into then how KC's comp wants to. Άλλες διαφορές είναι μικρές, αλλά τώρα με τον Baron οι πιθανότητες λένε ότι θα πάει 4 χιλιάρικα. Ειδικά με το πώς οι KC μπορούν να πουσάρουνε. Ulti, πιάνουν τον Καλίστ, ο Λάμπρος αλλάζει πλευρά για να μπει μέσα στο fight. Πετυχαίνει το Stanmore πάνω στη Seraphine και καθαρίζει τον εαυτό του τον ίδιο το Λαμπρόφ από το Charm. Το Tower στο mid θα πέσει, έχουν πάρει το Anchor και ο Σκιούμον τώρα σκέφτεται αν μπορεί να δημιουργήσει κάτι με το σκύλο. Ο στόχος πρέπει να είναι ο Κάνα, που προσπαθεί να φύγει μακριά, αλλά τον έχουν τσιμπήσει. Αποφεύγουν το Arrow, μπορούν να πάρουν το kill τα σκυλιά. Μπράβο! Μπραβαζόρ! Και αν σταματήσει το Baron Push εδώ, δηλαδή αν αυτό είναι το Baron Push, είναι ok. Δεν έχασες κάτι. Finding moments to shift across either through that realm warp or even just using some of these magical journeys, and Kana ends up paying the price. It's interesting because KC's doing all the right things. They're putting pressure on 2 points with a priority stack on the top side with side lane pressure in mid, and then they're attacking these 2 lanes with Baron in the hopes of chipping away at these towers. But then G2 will attack you in the setup. So while you're trying to set up ο Baron δεν τους έδωσε τίποτα κυριολεκτικά. Αλλά πήραν τον Baron. Εδώ αν είχε πάρει G2 τον Baron, το game θα ήταν even. Υπάρχει ένα μικρό μπλοκάρισμα στο πώς θέλουν να παίξουν το map οι KC. Και από ό,τι φαίνεται, αυτό που κάνουν σωστά οι KC είναι να παίζουν τα fights, okay, να παίζουν τα objectives. Γιατί εκεί στο 5v5 νιώθουν λίγο πιο δυνατοί χωρίς να υπάρχει αυτή η πίεση. Το είδαμε και χθες, ότι χθες εναντίον της MCOI παίζανε πάρα πολύ καλά τα fights. Ξέρανε που είναι οι αντίπαλοι, βάζαν τα wardάκια τους, παίζανε τα objective, κερδίζανε. Η Rocket Belt. Θέλουμε το mobility. Δεν ξέρω, τι να σου πω τώρα. Παίζει και με Ghost. Συγγνώμη. Για 6, συγγνώμη, αλλά θα φύγω. Η Casio πηγαίνει ένα πολύ περίεργο build. Έχει πάρα πολύ HP η Casio. Αλλά το Seraphs δεν μπορώ να πω πως είναι κακό αντικείμενο για να μην το βγάλεις. Με την ασπίδα που δίνει και τα stats. Τώρα πάει για Rylai Street, το φαντάζομαι, για extra slow, ακόμα παραπάνω slow. Που είπαμε ότι είναι η ταυτότητα του combo της KC. Να κάνουν όσο παραπάνω slow γίνεται. Έφαγε block από το pillar. Υπήρχε το cleanse από τον Λαμπρόφ. Πιάνουνε λίγο τον Γιάικ, αλλά ο Γιάικ έχει ουλτάρει τον Broken Blade που νομίζω ότι είχε προκάρει το aftershock. Οπότε του κάνουν πάρα πολύ damage, προσπαθούν να γυρίσουν, αλλά δεν μπορούν να πάρουν κάτι. Ο Καλίστε επιτίθεται και όταν παίζει As, αυτός ο παίκτης παίζει πάρα πολύ επιθετικά. Μαζεύει το kill, ο Caps προσπαθεί να πάρει το wave, αλλά δείτε εδώ τι τους έχουν κάνει. Okay, βγαίνουν πάνω τους, φλασάρουν κιόλας μέσα στη βάση. Ο Caps θα σκοτώσει τον Γιάικ εδώ λογικά για να πάρουν ένα shutdown. Αλλά είναι ένας για 3 στο τέλος της ημέρας και η KC, χωρίς να χρειαστεί τον Baron αυτή τη φορά, κερδίζει πάνω.
Ο Γκάλιο ούτε αυτό βγάζει το value του. Εδώ θέλω να δω αν είχε προκάρει Aftershock ή όχι. Βλέπετε, προκάρει Aftershock και ο Trundle χρησιμοποιεί ulti στο Aftershock του Γκάλιο. Τι σημαίνει αυτό? Ότι μόλις το Aftershock τελειώσει, ο Γκάλιο πηγαίνει αρνητικά resistances περίπου. Πηγαίνει πάρα πολύ χαμηλά σε resistances. Τρώει true damage. Οπότε ο Yike απλά αρνείται να πεθάνει κατά τη διάρκεια του fight. Ναι, μετά εδώ φλασάρει και κυνηγάει πάρα πολύ deep. Δεν καταλαβαίνω γιατί τόσο deep. Αλλά, 700 gold στο Gaps. So he gets caught out. Look, Nafi responds faster and Trundle will not be there. I think it's our time to mega send it with ult, okay? Like, just be confident. Θα φορσάρουν objective. Θα φορσάρουν objective, αυτό είπανε. Thanks για το leak. Thanks για το leak. Άντε πάλι πιάσαν τον Broken Blade. Δεν μπορεί να παίξει τον Broken Blade, παιδιά. Δεν μπορεί καν να κάνει ult. Θα πιάσει μόνο έναν. Ο Caps περιμένει από την πάνω πλευρά. Πιστεύοντας ότι ο Skewmon μπορεί να ορμήσει μέσα με τα σκυλιά και να πει κάπως ο Broken Blade. Το pick του ενεργοποιείται όταν ο Jungler παίξει το fight. Το είπαμε και στο draft. Δεν ξέρω πώς το παίζεις αυτό. Ο Μπούσιο είναι σχετικά χαμηλά σε HP. Αλλά το call είναι να δώσουν το Δράκο, να δώσουν τον Mountain Stone και να παίξουν για τον Elder. Δώσουν το Mountain Soul, παιδιά. Και ό,τι γίνει σε λίγο. Κοίτα, το πρωί είδαμε δύο σειρές. Μία σειρά για την ακρίβεια. Όπου σε δύο παιχνίδια η μία ομάδα που είχε Soul έχασε και το game. Απλά λέω ότι έχει γίνει αυτό και στο παρελθόν. Ο Caps είναι τόσο μπροστά, πρέπει να παίξουν fights. Πρέπει να πιάσουν ένα pick, πρέπει ο Skewmon να μπει. Αλλά δεν μπορεί να μπει όσο η As έχει Arrow. Μπήκε, έφαγε το Arrow. Και είναι αυτό το αποτέλεσμα, βλέπετε. Προσπαθεί, κάτι κάνει ο Broken Blade από την πίσω πλευρά. Αλλά ο Kana έχει πιάσει 3 και μαζί με το Yike ζωνάρουν τα πάντα. Ο Καλίστε καητάρει και είναι πια σε killing spree, σκοτώνοντας τον Γκάλιο. Και οι υπόλοιποι του, αν μπορεί πια να μπορέσει να παίξει κάποιο fight, τρέχει σε αυτό το δρόμο. Wait, παίζει να σκοτώνουν εδώ. Δεν ξέρω αν έχουν αρκετό damage αυτοί οι δύο. Σίγουρα εδώ ο Skewmon όμως δεν έχει αρκετό damage για να πάρει το δικό του kill. Η Ασιόπια μένει με υπερβολικά υψηλό HP, υπερβολικά καλά αντικείμενα για να ζήσει τουλάχιστον. Και όσο ζει μπορεί να περάσει και damage. Δεν μπορεί ο Skewmon να περάσει το tank είναι στη Σκάσιο. Rocket Belt value. Ο Caps πιάνεται, προσπαθεί να πάρει το face rush για να τρέξει μακριά από τον πύργο, αλλά το face rush δεν του κάνει τη χάρη. Θα φλασάρει τον τοίχο. Διαφορά στις 5.000. 5.000 boys. Ωραία η κοίηση. Μπράβο, μπράβο τους. Σε αυτό το game δεν μπορείς να πεις κάτι, απλά παίζουν καλύτερα. Η Ναφίρ δεν πονάει καθόλου, Η Ναφίρ δεν πονάει καθόλου. Καλή μάσκα για τον Yahoo. Πλησιάζει στο τέταρτο αντικείμενο. Βέβαια η μεγάλη διαφορά είναι στο AD και στο top lane. Με το AD να φέρεται παραπάνω. Those two beefy boys on the front side, which not something you usually say about the Rumble, but he's been protected well by this Seraphine, by the Enchanted Crystal Arrow, by the Miasma. G2, again, the Tempered Fate. Για να τον πετύχει εδώ τον Yike, δεν νομίζω ότι τον σκοτώνεις. Περιμένουν να φύγει το Pillar για να περάσει ο Λάμπρος από μέσα. Δεν τον σκοτώνει, παιδιά, δείτε τα items του Trundle. Μόλις ουλτάρει, δεν πεθαίνει. Άφερε μέσα από το Arrow. Rocket Belt για να φύγει μακριά. Στανάκι εδώ πέρα στον Trundle που δεν νιώθει τίποτα. Και η Caitlyn προσπαθεί πάλι να κρατήσει τον bot στο mid. Δέχεται πάρα πολλές σφαίρες και μετά πιάνουν τον Caps. Καθαρίζεται από την καμπάνα και μετά χρησιμοποιεί το Rocket Belt για να φύγει λίγο πιο εκτός. Βέβαια το Inhibitor δεν μπορεί να ζήσει με τίποτα. Και αυτό είναι το πρώτο μεγάλο objective για την GAC. Structure. And they still have the Baron for another minute, so no need to waste any time. They move towards bot. This wave isn't big.
Notice how Yike is keeping... Oh, I thought he ulted. I'm sorry, Benny. I was so sure he got interrupted. Yeah, Yike was just keeping that pressure in the mid lane. He wants those minions in. Βάζουν παγίδες. Μπας και κάποιος πατήσει και φάει καμιά σφαίρα δυνατή με το crit. Γιατί η Kate έχει τα καλύτερα damage items που μπορεί να έχει. Από άποψη damage. Αλλά πρέπει να μπορέσει να βαρέσει. On the Trundle, just stopping any possibility of G2 going in. Well, they're getting desperate now. They'll fish, and here we go. Tempered Fate again misses. Like KC just aren't giving G2 Δεν μπορούν να πετύχουν κάτι, ρε. Δεν μπορούν να πετύχουν κάτι. Και όσο δεν πετυχαίνουν αυτά τα μεγάλα cooldowns, το χαλί στρώνεται. Στοχεύουνε. Μπαίνουν μέσα στο ίδιο του το σπίτι, παιδιά, και απλά πολιορκούν τα πάντα. Η Asbury μέσα κάνει slow, όλοι μπαίνουν στο portal και όποιος ζήσει, ζήσει. Θα πάρουν βόλτα μαζί και τον Rumble, αλλά ο Rumble πεθαίνει για το έτσι, γιατί επειδή θέλει. Δεν μπορεί να κερδίσει. GG well played, λοιπόν. 1-0 για τη KC. Σε ένα πολύ δυνατό ξεκίνημα για αυτούς. Respect. Πρέπει να δώσω respect, κυρίες και κύριοι. Γιατί στο τέλος παίξαν καλό League of Legends. Για μένα προσωπικά το πρόβλημα ήταν το draft. Σας είπα τι πίστευα ότι πρέπει να γίνει και φάγανε λίγο μπλοκ. Ο Γκάλιο δεν ενεργοποιήθηκε ποτέ εκτός από ένα fight. Αυτός ο Γκάλιο δεν έπαιξε και η G2 έφαγε gap. Και η G2 έφαγε gap. Ωραία, κάποιοι ρώτησαν αν πάει για 3-0. Τουλάχιστον οι G2 δεν θα κερδίσουν 3-0. Άλλα 150 άτομα prediction, ναι. Αλλά αυτοί που βάρανε και οι AC κερδίζουνε. Λοιπόν, δίνω ποντάκια και ανοίγω τα giveaways. Ένα Battle Pass και ένα Rift Bound Deck, τράπουλα League of Legends για όσους δεν ξέρουν τι είναι. Μπορείτε να πάρετε συμμετοχή, τα κληρώνουμε μόλις τελειώσουν τα παιχνίδια. Εντάξει, μόλις τελειώσουν τα παιχνίδια. Ωραία, coach, πρέπει ρε φίλε να κάνουμε step up με τον draft, ok. Πρέπει να κάνουμε step up με τον draft, γιατί τώρα εδώ πέρα μας άφησες πραγματικά σε μια πολύ κακή θέση. Πώς ακριβώς έφαγε gap, τι εννοείς, απλά έφαγε gap. Ήτανε χειρότερη. They found Skewmont every single time. This is the first one. They found him here. Now they can already start tracking. Where will Skewmont go? Well, Kali, send another one. Let's find this one. Let's see if it finds Skewmont again. Γεράκια ήταν σημαντικά. Μα, ακούστε λίγο, σκεφτείτε το. Πήρανε Rise για να φάνε self-counter στο mid. Πήρανε Γκάλιο και αντί για να τον βοηθήσουν με κάποιο πιο δυνατό pick, τον βοήθησαν με Ναφύρι. Πήραν Ναφύρι. Δώσανε το As Seraphine που είναι το ψωμοτήρι της KC. Χωρίς να έχουν νότιλους, που είναι το ψωμοτήρι της G2. Καταλαβαίνετε πως όλο από το draft ήταν πρόβλημα και η KC δεν είναι τυχαία ομάδα. Καλώς κακώς είναι μια πολύ καλή ομάδα με μερικούς πολύ καλούς παίκτες. Τους δίνεις ένα μικρό edge, θα το χρησιμοποιήσουν. Must be a tactic. Must be. We found one, but yeah, and it was making Skewmont's life hell, pretty much, right? And this was also the first time that we saw. 3-1 λέει Νίρο, μην ανησυχείς, θα βοηθήσω εγώ. Τσάτ, μπείτε να παίξετε. Περιμένετε λίγο. Θυμάμαι να είχα πει, όταν είχα πει ότι μόλις κερδίσει και εσύ θα ανοίξω πακετάκι με κάρτες, είχα πει κάτι άλλο. Είχα πει. But you have gang set up, so you really rely on your jungler coming to these lanes so the matchup can function. But when it's constantly under vision, he can't make those things happen. But the big change that I've seen from this KC compared to the last one was Kali's, because before and even yesterday when it comes to Supa, he was not having a great time. But this game, I felt like he was finally stepping up the way that KC needed him to. Είχα πει κάθε win των G2, Σκατά. Because if you remember, last time they were 5k gold down every single game. Δεν έχει κάρτες τώρα. Back through the ashes, through his performance individually would boost your paired up, and I felt like it gave them such a. Θέλω να συζητήσουμε, παιδιά, μήπως η G2 είναι worst. I mean, that was my takeaway as well. Μήπως η G2 είναι worst. Coming in today for KC was the bot lane, because while they are a fantastic bot lane, laning phase is not really where they find a lot of their leads.
Meanwhile, G2 bot lane on the other side is really that lane dominant. Ναι, με το vote review που κάνουμε είναι στο top lane. I do want to take a look at the Baron one more time because there we have a situation where Kana gets caught out and you think, hey, G2 can get a Baron here. I thought it was over, but one man who I feel like has been consistently stepping up and showed it incredibly well this game is Yehu. Because let's play the clip right now. Εδώ χάθηκε το game. Ψέματα. Εδώ δεν κερδίθηκε το game. Right now, G2 will be starting this Baron. But I think you have to roll it. I don't have to roll it. I really don't have to. I'm sure I don't have to roll it. You're sure, actually. Okay. I am very sure. Oh, there we go. I do have to roll it. Oh my god. I was not so sure. Okay. We got a clip. Okay, we got a clip. Παιδιά, γιατί λέτε ότι είμαι εθισμένος? Κυριολεκτικά έχω τα φακελάκια δίπλα μου. Πρέπει να ανοιχτούν. Πρέπει κάποτε να τα ανοίξω. Αν ήταν ότι αγόραζα έξτρα για να ανοίξω, θα έλεγα ότι είμαι εθισμένος, αλλά τα έχω κυριολεκτικά δίπλα μου. Είμαι οκ, δεν έχω πρόβλημα. Δεν έχω πρόβλημα. Πάμε να ανοίξουμε ένα Pokemon. Πάμε να ανοίξουμε ένα Pokemon. Αλλά δεν έχω πρόβλημα. Θέλω να είμαι ξεκάθαρος. Πώς το άνοιξα έτσι, γαμώτο? He made so much space throughout this whole fight, and from a 4v5, the fact that he shows this much proficiency on this champion, knowing the absolute limits of Cassiopeia, just shows so much. It gives me so much more confidence in what Yehu can do this series. It's exactly the case. It was a 4v5 before this clip even started. Kana was caught out on top lane. This was the slam down from G2, and they airballed it. They completely missed the hoop. And the fact that Casey bounced back from this, I think είχε αυτή την κάρτα και την τζαλάκωσα. We talk about tactics, we talk about team fighting. This really seems to be Casey's ace. It's over. Well said. Their ace in that they can always get that team fight in their favor, and that Yehu is seemingly improving every day. We see him on the Rift. He took on Caps in this one, and he came out swinging 1-0 for KC. Let's see what happens when we come back. Oh, bad. Βάλε full screen. Όχι, όχι, είμαστε στο leg. Θα το κάνουμε με παραθυράκι. Chat. Ποιο pack ανοίγω? 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ποιο από τα τρία? Το 2, Floet. Mega Floet. AZ Floet. Let me try. AZ Floet. Brother, let us break this instead. 3 για να πάρουμε τα 3. Και τα 3. Λοιπόν, πάμε. Πάμε. Τζαλακώσω κι άλλη κάρτα, ρε παιδί. Δεν θα τα αντέξω. Οκ, βλέπετε, θα σας κρατήσω έτσι παρέα στο break για να μην φεύγετε. Ανοίγουμε κάρτες. Λοιπόν, θέλω να ξεκαθαρίσω κάτι. Οι πιθανότητες λένε πως δεν θα τύχουμε τίποτα. Οι πιθανότητες λένε πως δεν θα τύχουμε τίποτα. Αλλά αυτό εμένα δεν μου είπε τίποτα. Smoothie τι έπαθε? Κάνε τον ban. Δείτε λίγο. Unlock free Hextech rewards, exclusive skins, and more. Scan to subscribe. Stampede. Τι επίθεση, έτσι. Pump, Καμπού. Ζουμπάς. Bigman. Metagross. Yaustic. Garbodor. Αυτή είναι η καλή κάρτα μου. Αποκλείεται αυτό να είναι η καλή κάρτα μου, έτσι. Διόξης πουλάμπι, by the way. Γκούντρα. Παιδιά, νομίζω ότι αυτή είναι η καλή κάρτα μου. Έφαγα σκάμ. Fail. Ένα ακόμα.
Με τον Γκούντρα θα κλείσουμε, είμαστε σοβαροί. Θα κλείσουμε με τον Γκούντρα, είμαστε σοβαροί. Δηλαδή θα ήταν ντροπή, θα ήταν σαν να σας κοροϊδεύω. Let's go. Τσέσπιν. Ατράτ. Αβαλούγ. AZ, my boy, my goat. Skunk Tank, ο άπλητος Twitch viewer. Τσέσπιν, όπου λαμπυρίζει. Πώς λέγονται ρε, reverse hole. Elfox, παιδιά. Έχει ψηφιστεί σαν ένα από τα πιο sexy Pokemon. Τώρα το λέω για αυτούς που ασχολούνται. Zernia! Αυτό είναι το καλό. Καλό. Τι μαλακές αυτές! Μετά τα άλλα. Λίγο άλλο τώρα. Δεν μας στέλνει τώρα, chat, δεν μας στέλνει τώρα. Elfox παίζει να είναι πιο ωραία κάρτα. Όχι άλλο. Και οι κάρτες, ναι παιδιά, θαυμαστικό. Oni! Για να πάτε στο Onigiris, να τσεκάρετε το Instagram page από τα παιδιά, τα οποία μας έστειλαν τις κάρτες. Να αρχίσω να αγοράζω κάρτες, τελείωσε ρε. Θα πουλήσω το σπίτι μου, το αρχίζομαι. Θα καταλήγω να πουλάω το σπίτι μου για να αγοράσω κάρτες. Αποτυχία. Κάνω όλα χθες το Pokemon, ανοίγεις LOL, σήμερα ανοίγεις Pokemon. Ό,τι θέλω κάνω, έβαλα μπακάω στο σπίτι μου είμαι. Παιδιά, η καλύτερη κάρτα που έχω ανοίξει από τα Pokemon είναι... Κουράνε κάρτες Pokemon το LEC. Ανοίγω κάρτες δε μαλάκες για να έχουμε κάτι να κάνουμε στο break. Θα ανοίξω και LOL μετά. Απλά LOL δεν μου έχουν μείνει πάρα πολλά packs. Μου έχουν μείνει... 1, 2, 3, 4, 5... Μου έχουν μείνει 6. Άρα βλέπετε, σας γεμίζω τις άδειες ώρες που θα είχαμε. Στο επόμενο game θα ανοίξουμε League of Legends pack. Εντάξει, θα ανοίξουμε League of Legends pack. Μόλις τελειώσει το δεύτερο game. Αλλά πρέπει να είστε εδώ, αν δεν είστε εδώ... Συγγνώμη. Όταν είναι τελικός Κορέα, η Κορέα δεν έχει τελικό. Απλά έχει Παρασκευή, Σαββατοκυριακή games, αλλά τελικό δεν έχει. Κοίτα, αν χάσουν τώρα οι G2, πιστεύω θα χάσουν τη σειρά. Οπότε, hey G2, καταλαβαίνω πως είναι σκληρό, αλλά είναι η μία ευκαιρία που έχετε για να κάνουμε πράγματα. Λοιπόν, οι G2 επιλέγουν να πάνε σαν δεύτερο pick και πάλι. Να έχουν το counter pick, μπορεί για το top lane, μπορεί όχι. Γιατί πραγματικά πριν τους δώσουν καλά picks, ο Lucian θα φύγει, ο Nautilus και η Karma θα φύγουν από την άλλη. Η Vi έχει μείνει open αυτή τη φορά και αυτή τη φορά δεν έχεις Bard για να παίξεις γύρω από τη Vi. Αλλά θα πάρει Jarvan.
ο Yike. Οπότε αυτό χτυπάει λίγο και το champion pool του Scumont, που έχουμε πει ότι σε game 5 μερικές φορές μπορεί να ξεμείνει από τα full meta picks. Γιουνάρα Λούλου. Παιδιά, θα καρφώσουν το Γιουνάρα Λούλου από νωρίς. Με το Lucian να μην είναι απάντηση. Παίζει πάρα πολύ κόρκι ο Καλίστ. Να το θυμόμαστε αυτό. Λουξ με τι λεβέντι. Δεν μπορεί να κάνει hover το Anivia γι' αυτό. Τζιν θα μπορούσαν να παίξουν, αλλά και ο Τζιν δεν βλέπω ζευγαράκι καλό. Να το κορκί. Αυτό που βγάζει λίγο παραπάνω νόημα. Και εδώ θες να πάρεις εσύ τον Ζιν Ζάο να τελειώνουμε. Προσωπικά εκεί θα πήγαινα. Ζιν Ζάο για τον Scumont. Δεν μπορώ να ρισκάρω να μην του δώσω κάτι που είναι full comfort σε game που είμαι κάτω 1-0. Για ο Μούντο έχει πέσει, δεν είναι... Μπορεί πιο μετά μέσα στον draft. Άρη! Πώς πάει το τραγούδι, Άρη. Okay. Ο δεύτερος πάει MSI, αλλά παιδιά πηγαίνει στο group stage, στα planes, όπου θα παίξει για να περάσει στο main event που είναι δύσκολο. Γιατί παίζεις με τον δεύτερο της Κορέας και τον άλλον region εκτός της Κίνας. Αλλά θα είναι εκεί πέρα κάποιος από τους Gen Z T1 Hanwha Life. Παίρνει την Άρη, οπότε σκέφτεσαι αν πρέπει να μπανάρεις Paei. Όταν είσαι KC, Paei και Xin Zhao είναι οι δύο πιο προφανείς επιλογές. I think things like the Xin Zhao, the Pantheon, probably the focus here for KC to take away, because I do think they are very strong paired alongside the Ahri. Αλλά περνάνε και οι δύο MSI, ναι. Things like the Wukong and that as well, which can be relatively strong. Just, I think Jarvan can do well at locking the Wukong down in certain situations thanks to that Cataclysm. So και ο Wukong μετά είναι open, αλλά... Still looking for things that can basically have that all in and that setup potential alongside the Ahri. I'm surprised that they would ban Victor over the Annie. I feel as though Annie is just an easy slam here for KC. I guess the logic from G2 is we have Lulu, whoever you ult will ult as a trade. So maybe Annie just has less value just because it's playing into a Lulu. The Vayne ban, I mean we've seen Broken Blade bring this champion out. Και άλλο ξαναλέω, Ζινζάο, Wukong, Skarner. Αν θες να πας με τον Skarner, όπου έχουμε δει πολλές φορές ότι έχει Skarner μαζί με Άρη και δεν ξέρουμε τι θα παίξουμε top. Οπότε μπορεί να πηδάσει ένα κόμπο που δεν θα ήθελες από νωρίς με πάρα πολλές εσείς στο top side, αλλά οι άλλοι να μπορούν να πάρουν tenacity. Spicy τι 5 ρε. Εδώ αν θέλει blind ο Κάνα μπορεί να πάει Sion. Μπορεί να πάει Nari Renekton. Οτιδήποτε άλλο είναι τρέλα. Θα μου άρεσε. I mean, Renekton is generally considered a relatively safe blind, but it does have counters. The debate for Broken Blade is, does he go for his tanky response? Παιδιά, είναι Twisted Fate top. I think both are perfectly viable. I think Broken Blade θα φάει βρωμόξυλο και θα πάει απλά... Kennen! Good Rumble ultimates, the Galio ultimate combo that happened in mid lane was solid. Talia, I think is also a good answer. The same idea. Δεν ξέρω, νιώθω Twisted Fate για κάποιο λόγο, αλλά δεν ξέρω γιατί. You throw that, I always forget, Unraveled Earth. Thank you very much. When you throw that on the ground, there's just an extra thing that G2 has to think about. And with another dash coming through from the Gnar, not a good matchup into the ευτυχώς. And you can see that a little bit more poke. Sorry, KC, boom, G2. Φύγαμε predictions, game 2. Smoothie έχει σταματήσει, δίνει λιγότερα, δεν θυμάμαι ακριβώς τι δίνει τώρα πάλι. Ο Νάρ δεν είναι κακό, έχει καλή ομάδα για να παίξει, έχει και τη Λούλου. Χρειάζονται κάτι το οποίο μπορεί να παίξει και αυτό λίγο μπροστά με το Xin Zhao. Αλλά και το Renekton από ό,τι βλέπω έχει καλό παιχνίδι.
Αν δεν μείνει πάρα πολύ πίσω. Ο άλλος στο chat πρέπει να είναι λίγο πίσω, έτσι. Draft έχει τελειώσει, έχουμε βάλει predictions, τελειώνουν τα predictions, αυτός λέει πάρει και έναν. Στα 5 είναι, στα 3. Όταν είναι στα 3 είναι best of 5. Όταν είναι στα 2 είναι best of 3. Is it 13 out of, or 18 of the last 31 finals since they joined the league? They've won 18. Won 18 of the last 31 finals after they joined. Πάμε ρε φίλε, G2! Είναι η ευκαιρία να ισοφαρίσετε ή να πάμε σπίτι νωρίς ρε παιδί μου, κατάλαβες? Τι καθόμαστε εδώ και σκοτωνόμαστε εμείς και κάνουμε stream τα games? Να πάμε σπίτι 3-0, νο! Μεγάλο Παei, αν θες να κοιμηθείς το βράδυ κάπου διέδωσε στο σπίτι σου, πάρε τηλέφωνο τον αβατάριου, εντάξει, φιλοξενεί κάτι τέτοιο. Πόσα predictions έχουμε τώρα, ρε? Λιγότερα, πώς έχουμε λιγότερα predictions από πριν? Μερικοί έχετε χεστεί πάνω σας και δεν βάζετε πόντους, Μερικοί πραγματικά έχετε χεστεί πάνω σας. Λαμπρόφ, αλφα, τσάντ, move έξω από τον μπουσάκι περίμενε. Τα χάσαμε όλα, βάλε 100 πόντους, βάλε 10! Μπορείς να βάλεις predict με 10. Όχι, το χρηματικό έπαθλο δεν θυμάμαι καν, παιδιά. Το χρηματικό έπαθλο του Lek είναι irrelevant. Είναι για να πάρεις hot dogs μετά μόλις κερδίσεις στο τελικό. Is before she can get a W off, and basically by holding on to that third brush, you can guarantee it by playing back into the wave as they both reconnect. But actually, Kalis got a really good trade against Han Sama in the early stage, so kind of Kalis nullifying some of the advantages that G2 had been playing for off of that. Σάρουνε παίρνουν 2. Ο Han Sama δεν έχει βάλει ακόμα κάποιο spell, λογικά θα πάει με το W για να παίξει το poke. Skewmont εμφανίζεται πάνω στο ward, οπότε ξέρουν που είναι, αλλά δεν νομίζω ότι αυτό μπορεί να δημιουργήσει κάτι, εκτός κι αν ο Jarvan θέλει να κάνει gank από νωρίς. Xin Zhao πολύ αργό στην αρχή, έχουμε πει ότι έχει από τα πιο αργά clears από όλους τους meta junglers. Είναι πολύ πιθανό να τελειώσει το clear του και να έχει βγει το scuttle, δεν είναι καλό. Wary of the gank that could come through from Yike, recognizing that, hey, we know he's on the top side, but Jarvan is Jarvan. He could do an EQ over the Dragon Pit wall in order to create a flank. Ίσως ένα game, κοίτα, θέλω αυτό το game να είναι λίγο πιο εύκολο, να είναι λίγο πιο γρήγορο. Καψερός ανταλλάζει το trade με το Electrocute, ο Yahoo παίζει με το Phase Rush. Πώς βγάζουν λεφτά τα teams? Χορηγοί, παιδιά, χορηγοί, έπαθλα από τα μεγάλα τουρνουά. Η Riot δίνει λεφτά στις ομάδες ό,τι θέση και να βγούνε. Έτσι λειτουργεί το franchising. Μόνο που είσαι μέσα στο league παίρνεις λεφτά. Yeah, and I think that's where a lot of people are looking at Yahoo coming into this weekend saying, like, he's just not going to have a good time. You're up against Jojo, who people are arguing should have been MVP of the regular season. Ο Xin Zhao ξεκίνησε το scuttle στο 3. And then you're against Caps, who is the clear GOAT of the West. So it was definitely had an uphill battle for Yahoo. GOAT of the West, για τον Reckless μιλάμε. Really outperformed Jojo yesterday. Looked absolutely spectacular in working with Yike, playing for early skirmishes. And I think we're starting to see it again in game 1. That Yahoo Cassiopeia was a massive difference maker in so many of these fights. Like the way he controlled space was absolutely perfect for Casey. To me, he is a player that ναι, merch πουλάνε λίγες ομάδες. Δηλαδή εκτός από G2 και η C και MKOI, δεν ξέρω κάποια άλλη ομάδα που μπορεί να πουλάει merch. Λαμπρόφ! Λαμπρόφ! Σοχή λεβέντι μου. Τρέμουν τα χέρια μου λίγο, τρέμουν τα χέρια μου. Θα με πιάσει κανένα PTSD από αυτά τα παιχνίδια, να ξέρετε. Fnatic. Ναι ρε, Fnatic σίγουρα παίρνουν από το League of Legends merch, να ξέρετε. Δεν είναι από το Valorant όλοι. Σίγουρα θέλω να έχω μια φανέλα βλόσπα. Για η Fnatic δεν έχει fans πια. Αυτό είναι το πρόβλημα. Η Fnatic έχει 500 άτομα τα οποία την υποστηρίζουν σε όλη την Ευρώπη. Δεν έχει fans στο League of Legends.
Καλό αυτό. Κατανόηση του παιχνιδιού εδώ πέρα από τον Σκιούμον. Ξέρει ότι υπάρχει ward και πήγε να το τσεκάρει γρήγορα. Αφαιρεί το control ward. Ο Γιάικ, επειδή ξεκίνησε από τα Wolves του, έχει κάνει καλύτερο buy. Έχει ολοκληρωμένο το tunnel, αν και δεν είναι τεράστια διαφορά. Κάτι ακούγεται για τρελό fanbase fanatics στη Ζάμπια. Ποια? Ωραία, αυτό είναι το καινούριο clear που κάνει ο Skewmont. Το είδαμε και στο LCK. Η αλήθεια είναι πως δεν το έχω δει πολλές φορές. Παίρνεις όλους στο jungle, παίρνεις scuttle, κάνεις recall. Ανεβαίνεις και παίρνεις 1, 2, 3 camps. Κάνεις πάλι recall. Αγοράζεις ώστε να είσαι με καλό αντικείμενο για τον Δράκο και το scuttle. Και κατεβαίνεις για να πάρεις το 5-30 το τελευταίο camp, έχοντας κάνει όμως recall, για να μπορείς να είσαι πολύ ανταγωνιστικός στο contest για το level 6 σου. Αυτό γίνεται όταν το scuttle, λογικά, βγαίνει στην πλευρά που είναι ο Δράκος ή στην πλευρά που καθαρίζεις εσύ. Έχουμε λογικά κάποια βουτιά εδώ στο top lane. Ο Broken Blade θα φάει το stun και φλασάρει, δεν μπορεί να αποφύγει τίποτα εδώ. Είναι νεκρός και πραγματικά αυτό το play ήταν 0 counter play, δεν μπορούσες να ξεφύγεις. Αμερικείς! Το Skewmont είναι σε φάση, δεν μπορώ να αποφασίσω, θα πάρω και τα δύο. Το Scuttle γιατί δεν τρώει damage από το pet. Το jungle pet χάλασε, μα την Παναγία. BB, μην ανησυχείς ρε Λεβέντη μου, ποτέ δεν πιστέψαμε σε σένα έτσι κι αλλιώς. Οκ, του χρόνου όταν θα παίζει ο μεγάλος Lot στη G2, τότε θα κάνουμε καριέρα. Ποιος παίζει από το PC του Yahoo αυτό το σκοπό? Ο Yahoo παίζει σαν κανονικός Κορεάτης χθες και σήμερα. Πρέπει να φοβάμαι. Πρέπει να φοβάμαι, αυτός δεν έπαιζε έτσι. Επίτηδες, μας έκρυβε το ταλέντο του. Λίγο κατάντια αυτό που βλέπω. Είναι λίγο κατάντια, παιδιά μου. Σου άπαραν 4 άτομα στο top set για να παίξουν το push. Και εγώ χάνω το red μου. Μπαμ, το βλέπω. Φάτο, πάρτο. Μπαμ, έτσι, στη μάπα του. Τον τοίχο. Wenshomei. Αυτό είναι fight. Yahoo! Ερχόμαστε φίλε μου, ανοίξου λίγο. Αυτά είναι. Ο Caps ξαναμπαίνει μέσα. 2 ντασάτια μπορεί να πιάσει το τσάμ και μετά ο Καλίστε παρακαλάει. Όχι, μη. Τι μη παιδάκι, έλα εδώ. Κυριγάνε ακόμα. Ο Caps έχει flash charm. Το νιώθετε? Φιλάκια. Αυτά είναι plays. Ησύχασα λίγο. 1, 2. Όπα! Περίμενε, ξυπνήσαμε, παιδιά, εντάξει, έτσι φορά αυτό ήταν. 3-0 ο Skewmont played στο top. Παίρνουν πάρα πολύ gold G2, 1400 μπροστά. Αντικείμενο για τον Skewmont, όπου παιδιά, 0 φόβος, έτσι. 0 φόβος, βλέπετε ότι παίρνουν το red, χρησιμοποιεί το Wind Becomes Lightning, μπαίνει μέσα, κερδίζει το smite, βρίσκει τον Yike, τον σηκώνει στον αέρα, ο Broken Blade τον καρφώνει στον τοίχο και μετά τον damage οριακάρ και τόσο να πάρουν το kill. Και μόλις μπαίνει ο Caps μέσα στο fight, καταλαβαίνεις ότι το τέλος έχει έρθει, το παίζει καταπληκτικά ο Caps, δεν μπορώ να πω κάτι γι' αυτό, οκ, δεν αστόχησε τίποτα. Και αποφεύγει για την μπούμπλα. Skewmont, αυτό μπορούσαμε να το δώσουμε. Θα πω την αλήθεια, αλλά δεν πειράζει.
Ο Yike πίστευε ότι έχει το αριθμητικό πλεονέκτημα, μωρέ. Κάτι άλλο είχε στο μυαλό του, αλλά δεν μπορούσε και να κάνει κάτι. Μπορούσε να φλασάρει απλά κατευθείαν μακριά, αλλά το τέλος θα ήταν το ίδιο, γιατί πάλι θα φλάσαρε και ο Skewmon πίσω του. Caps, 16 domestic titles, 1 international, 5 MVPs, 11 consecutive LEC finals. 11. Έχουν φέρει τους Γάλλους Avengers στο mid lane, αλλά δεν μασάει, μπορεί να φύγει μακριά. Βέβαια, το Spirit Rush καίγεται. Skewmon, είσαι τόσο fed που πραγματικά δεν πρέπει να φοβάσαι τίποτα. Ειδικά σε αυτό το matchup, δεν πρέπει να φοβάται. Ο Ναρ δεν είναι counter, παιδιά. Δεν είναι counter. Το matchup ξεκινάει να κερδίζει ο Ναρ στο Trinity. Το έχουμε δει πάρα πολλές φορές τελευταία. Και πάντα πριν το Trinity χάνει ο Ναρ. Ή τουλάχιστον μένει 5 CS πίσω. Εδώ δεν σώζεται ο Λάμπρος, right? Αχ, παραλίγο ήταν slowed. Ήταν slowed, δεν μπορούσε να κάνει juke αυτό το play. Ο Skewmon γιατί κάνει dive στο top side μόνος του, τον Yike και του παίρνει το flash όσο έρχεται το κάνει και κάνει stun πάνω στον Skewmon, αλλά αυτός μπορεί να παίξει το fight και ένα V2 αν θέλει. Καλό. Σεβαστό. Skewmon θα κάνει όλα αυτά για να πάρει τα hulls. Όχι, ο Yahoo, ξαναπώ, συνεχίζει και παίζει καλά. Συνεχίζει και παίζει πάρα πολύ καλά. Παιδιά, Ροουμάρι, παίζει το ταλίγια όπως πρέπει. Αυτό, τι γίνεται, ακούστε με λίγο, πολύ θα χεϊτάρουμε και εσύ σήμερα. Αλλά όποιος χάσει και όποιος κερδίσει, θέλουμε καλή εικόνα και από τους δύο. Καλός ή κακός, και οι δύο εκπροσωπούν την Ευρώπη. Και παιδιά, αν στον τελικό του MSI παίζει KC vs T1, με ποιον θα είστε? Easy. Οπότε, θέλουμε να παίξουν καλά. Getting this kill bot just puts a little bit of gold back into Killer's pockets. Yo, chill, chat, chill, yo. Θέλω να ηρεμήσουμε λίγο. Αν παίζει και εσύ και Genji, εντάξει φίλε, τότε είσαι με την καλύτερη ομάδα στον κόσμο. Stop you from putting a tourniquet on elsewhere. Now this Dragon start is a little bit early in G2 because their mid laner is going back to base. Caps does have the TP available to him, has ticked over to level 9, but he wants to spend the gold before this fight starts. TP in from Kana. Είναι πολύ. Ο Bibi δεν έχει μπάρα, πηδάει πάνω στον Yahoo. Νομίζω τον σκότωσε ο Yahoo. Αν θέλει να ξεφύγει, πρέπει να κάνει flash προς την ομάδα του εδώ. Αλλά ο Broken Blade μπορεί πανεύκολα να ακολουθήσει. Το σκέφτεται, δεν το κάνει ακόμα. Ο Caps όμως έχει τις μπάλες για να μπει μέσα και να πάρει κι άλλο kill. 2 dash, 1 dash. Και νομίζω ότι dash φιλί μετά για να πάρει το kill. Ήθελε να πετύχει τον Yike, δεν είμαι σίγουρος. Flash predict έκανε. Ξέρετε. Για να τον πιάσει στο τέλος. Δεν χρειαζόταν, ναι. Αλλά στο τέλος της ημέρας όλα καλά. Ο Κάνα δεν έβλεπα τι έκανε, γιατί κοιτούσα τον Broken Blade στην αρχή του fight, που ήταν από την πάνω πλευρά και απλά μπαούλιασε τον Yahoo. Αλλά ο Broken Blade επιλέγει να μην γκριντάρει και να κρατήσει το flash του. Είναι slow και αυτός δεν έχει flash. 1, 2, 3. Άρε Skewmon. Χτάρα. Ο Κάνα εδώ για να δούμε. Ο Κάνα δαιμόνισε. Λογικά μιλούσε κορεάτικα και έλεγε go, go, go και ο Yike δεν καταλάβαινε. Γιατί κυριολεκτικά μπήκε μόνος του ενώ οι άλλοι κάνανε δράκο. Αυτό που λέει ο Yike, βλέπεις. Λέει, είμαστε σίγουροι ότι είμαστε στην ίδια σελίδα, γιατί εδώ φάνηκε ότι δεν υπήρχε η συνεννόηση μεταξύ τους για το πώς θα παίξουν το fight. Καλύτερο game από την G2. Σίγουρα καλύτερο game από την G2.
Ο Yike έχει να φαρμάρει καν 45 λεπτά. Το ωραίο Skewmon ζει στη ζούγκλα του. Δηλαδή, τώρα παιδιά, συγκρίνεται τον Skewmon με Ναφίρι και τον Skewmon με Zinzao. Είναι σαν να παίζει άλλος παίκτης. Με τον Zinzao έχει αυτοπεποίθηση, ξέρει τα όρια του και ξέρει πώς να παίξει τα fight, το counter, τα πάντα. Με την Ναφίρι φαίνεται λίγο πιο... μάγκες, πώς το παίζουμε, τι κάνουμε. Σκέφτεται πάντα την επόμενη, σαν να παίζει Λυσίν. Αλλά όταν παίζει αυτό τον Zinzao, παίζει το δικό του παιχνίδι. Okay, πολιορκεί τον αντίπαλο συνεχίζει εδώ. Τον βλέπει πάλι, λέει ευθεία. Α, είναι κοινάμι εκεί, ευθεία. Broken Blade even στο gold. Τη δουλειά του θα την κάνει. Εφόσον δεν έμενε 1000 gold πίσω, πιστεύω ότι είναι ok. Κάποιος να σταματήσει τον Caps που απλά παίρνει gold και φαρμάρει το game. Ο Skewmon δεν κάθεσε καν να ασχοληθεί με τα voids στο παιχνίδι. Πήρε ένα void και μετά επικεντρώθηκε στο counter jungle. Θέλω να δω πόσο Yike ξέρει να παίζει από πίσω, γιατί ο Yike σε αυτό το split έχει ένα κακό. Είναι καταπληκτικός, ειδικά όταν βγαίνει μπροστά παίζει πάρα πολύ καλά, αλλά όταν μένει πίσω, μπλοκάρει ο εγκέφαλός του, δεν ξέρει τι να κάνει. Όποτε τον έχω δει να παίζει game από πίσω, είναι άχρηστος. Είναι σαν να τιλτάρει και να λέει «Μάγκες, δεν μπορώ να κάνω κάτι». Κυριολεκτικά το έχει πει, τον έχουμε ακούσει να το λέει. Οπότε πρέπει να αποδείξει ότι ένα στραβοπάτημα για τον ίδιο δεν σημαίνει το τέλος του παιχνιδιού. Πάνε το χεραλντάκι, μπορούν να το τοποθετήσουν για τον Δράκο στο mid. Οπότε εδώ να κάνουν το counter jungle, να πάει ο Skewmon στο recall για να πάρει το αντικείμενο αν το έχει και μετά να κατευθυνθεί ως προς το mid για να ρίξουν το Herald και να πάνε να παίξουν Δράκο και να πάρουν και το tower. Και ποιο είναι το πρόβλημα εδώ, ότι αν η Ταλίγια χρησιμοποιήσει το ulti στο mid για να κόψει το Herald, μπορεί να το κάνει αυτό. Οπότε πρέπει να το τοποθετήσει εκεί που η Ταλίγια δεν θα μπορέσει να έχει play. Ή να την αναγκάσεις να το κάνει επίτηδες για να παίξεις free το Δράκο. Εκεί είναι 30 CS πίσω. Βαίνουν κάτω και το Scuttle είναι στο bot, που πάντα όταν το Scuttle είναι στην πλευρά που θες να κάνεις Δράκο είναι μεγάλο δώρο. Το Broken Blade. Βλέπεις τα λέγεται bot, ρίχτε απλά το Herald στο mid, πάρτε Δράκο, ανοίξτε τους. Για μένα αυτό είναι το play. Να πάνε να ρίξουν τώρα Herald στο mid. Έριξαν Herald στο bot. Μ' αρέσει και αυτό. Μ' αρέσει, βλέπετε. Μα ξέρεις ότι οι άλλοι είναι όπου να είναι. Γιατί να μην το εκμεταλλευτείς παίρνοντας το free gold που σου δίνουν. Πάει το tower. Caps, τι χτίζεις σήμερα, λεβέντη μου, τι έχεις πάθει. Ναι, οι Casey αποφεύγουν τον Caps όσο γίνεται. Το αστείο είναι ότι ο Bibi αυτό το 1v2, αν ανεβάσει λίγο την μπάρα του ακόμα, λίγο ακόμα, το παίζει. Το παίζει γιατί δεν έχουν damage να σκοτώσουν. Έχεις mana Caps. Το παίζεις παρόλα αυτά. Μπορεί. Εννοείται ότι μπορεί ρε φίλε, αυτό είναι GOAT! Αυτό είναι ο GOAT! Flash μαζί με το ultimate για τον Κάνα και ο Caps με 0 mana. Φεύγει απλά από το fight, έχοντας πάρει tower, έχοντας πάρει kill. Βέβαια, τώρα ο Yahoo θέλει να πάρει... Είσαι σίγουρα κορέα. Άκυρο παιδιά! Ο κανονικός Yahoo είναι, ήμουν σίγουρος. Τι έγινε τώρα εδώ? Ο άλλος δαιμόνισε μπρο. Ναι, ο Caps δεν έκανε καν flash. Φλάσαρε ο Yahoo.
They are trying to collapse onto Caps. They think his ultimate's off. Cool down, but it's back up. Wait, déjà vu. Déjà vu, μην πεις πάλι. Maybe expecting Yike to flash into it that time. Was a good charm. Yeah, makes sense. 8,500 the gold lead here for G2. And for Casey, έβγαλε stacks ο Caps. Λίγο greedy, λίγο greedy. Να κλείσει όλο το βιβλίο, αλλά με το πώς παίζει δεν μπορώ να περιμένω κάτι λιγότερο. Ο Broken Blade πηδάει μέσα και να παίξει ξύλο με τον αντίπαλό του, που ο Broken Blade έχει ένα Trinity. Είμαστε στο 20 λεπτό, είναι λίγο φτωχός για τα στάνταρ του παιχνιδιού, αλλά μπορεί να παίξει τουλάχιστον εναντίον του counterpart του. Και ο Khan είναι ένα level πίσω, ολόκληρο level όμως. Και είσαι μπροστά παντού. Ούσιο, ευχαριστούμε για το word, αλλά δεν θα το πάρουμε. That Casey will need a pretty significant misplay, which I will say G2 have been known to do in these playoffs. LeBron doesn't have a hook. That's true. So it's much harder to make that misplay. To be fair though, the last misplay from LeBron and Lulu was he ran under mid lane tower I do remember and that. tried to ult to set up for Yasuo. Κάνει το play με τον Λαμπρόφ που απλά μπήκε μέσα και έκανε flash ult. Λοιπόν, τώρα εδώ πέρα και η City χρειάζεται να κάνουν για να γυρίσουν. Με το κόμπο που έχουν τα Λίγια Jarvan Renekton, όπου και οι τρεις είναι πίσω, οι επιλογές τους είναι πολύ περιορισμένες. Γιατί η Ταλίγια και ο Renekton δεν λειτουργούν καλά από πίσω, ειδικά από τόσο πίσω. Αυτά τα τρία picks. Μιλάμε τώρα για 2.500, 3.500 και ένας Renekton που είναι πίσω 200, αλλά από τους υπόλοιπους. Για να δείτε τι εννοώ. Ο Renekton πάνω του έχει 6.700 gold. Ο Caps έχει 10.700. Τον περνάει 4.000 gold. Αυτό εννοώ πίσω. Τον μπερστάρουν γρήγορα τον Baron. Βέβαια μπερστάρουν πιο γρήγορα τον Yike, όπου ο καημενούλης πήγε να κάνει contest και έφυγε με μία μπάτσα στο κεφάλι που τον άφησε χωρίς πολλές ελπίδες για να παίξει το fight. Baron για την ομάδα των G2 στις 9.000 gold. Καλύτερη εκτέλεση από πριν. Τώρα δεν βάζει να δούμε την ημέρα της αποκάλυψης. Δεν έχει βγει ακόμα, 16 του βγαίνει στους κινηματογράφους από την Downward. Να τσεκάρετε το τρέιλερ. To create a similar sort of push to what Casey did before. You have the 4-1, you keep your Ahri in the mid lane, you keep the tank with the team to make it that much harder for Casey to engage on. Είδε τον τρελό τι κάνει, ρε. Άφησε πάρα πολύ low. Εδώ ο Καλίστε κρύβεται πίσω από τα minions. Για να απλά τον βρει ο Caps σε ένα καθαρό 1v1, μπορεί να τον καθαρίσει πριν μέσα όμως τις πέτρες ο Broken Blade. Ωραία τα mechanics από τον Yahoo. Και θα πιάσουν τον Broken Blade. Αχ, όταν έρθει ο Lot στη G2 έχεις τελειώσει. Έχεις τελειώσει. Yike. Θα δεχτεί όλο τον Burst για να πέσει κάτω. Ο Λαμπρόφ δεν κινδυνεύει. Ο Caps θα χορέψει λίγο παραπάνω για να πάρει ένα και μετά μπορεί και 2 kills ακόμα. Διότι τα dash υπάρχουν και ο Skewmont απλά κανονίζει να σκοτώσει τώρα την Ταλίγια με τον Κάνα να είναι ο επόμενος στόχος. Κάνα πρέπει να πούμε καληνύχτα, αλλά όχι μόνο σε σένα και στην υπόλοιπη ομάδα. Και ο Caps χορεύει πάνω στο πτώμα του αντιπάλου του. GG, well played! Δυνατό game. Πάρα πολύ δυνατό game από την G2. Οκ, νομίζω πως αυτή είναι η πραγματική τους εικόνα. Και να δούμε αν και οι C τώρα έχουν αυτό που χρειάζεται για να επιστρέψουν. Γιατί το storm που φάγανε ήταν μεγάλο. Γρήγορο game. Γρήγορο game. Σταματήσαμε τώρα που θέλω να ζαγόνται. Ρες καβαλάκι για τον Skewmont λες. Είναι πέδαρος ο άτιμος. Παιχτάρα είσαι. Ευχαριστώ το πρώτο. Όχι, αλλά οι Casey το έκλεισαν αρκετά γρήγορα. One comment that I have ahead of the series, I was talking to Kameto and he was telling me that his chat and him as well are calling you the devil, le diable, for how good you are. Είναι Diable. Obviously that's nice to hear. I hope that I will be able to keep this name after today's series, and I will make sure that I'll do my best to make it as hard as possible for them. All right, keep it coming. Thank you, Skimon. I'll let you join your team. What do you guys have to say? Vamos, Skewmont.
Για ο Σκιούμοντ είναι αγαπημένος μου jungler. Πέρα από την πλάκα. Είναι αγαπημένος μου jungler. Είναι τρομερός παίκτης. That is true. I like that one. That one was good. Yeah. He said basically draft iffy. He said first game not all the tools, second game all the tools. Well, I'm summarizing. Yeah, I think fair enough. Like, and honestly, I can't really fault him because the contrast in game 1 to game 2 is just so extreme, and Skewmond really stepped up. It does feel like a single moment in the game that went in favor of G2. Πάρτε μποντάκια. Wait, τα giveaways είναι ακόμα ανοιχτά. Δεν τα κλείσα ποτέ πάλι. From that single play, suddenly they're 5k ahead. Στην αριστερά είναι 1-1. Is a reminder that whatever we saw in game 1, G2 are still G2, and if you make a Jinx έχει mistake, πεθάνει 100 φορές στο ραντάν. Ρε, τι βλέπεις? Elden Ring. Εσείς ποιο είναι το μερίσιο πρόγραμμα παικτών τέτοιου επίπεδου? Είναι συνήθως 5 ώρες scrims με πάρα πολύ solo queue. Δηλαδή πριν τα scrims παίζουν solo queue, μετά τα scrims παίζουν solo queue. Οπότε ένα 10ωρο league την ημέρα σίγουρα. Με 8ωρο ύπνο. Κάποιοι παίζουν και 15 ώρες league την ημέρα, κατάλαβες. Yike wants to find his invade, right? Go for the red buff, but he uses the dragon strike to do damage, and suddenly he cannot then use the flag and drag to get out of here. And there's a Meganar over the wall. You're gonna have to question the decision making here of Casey, because what I do like is they're all committed, but that kind of makes the cleanup super easy for Caps after. Yeah. That is a glass half full ass take. This was terrible, bro. This is an absolute disaster. The silverest of linings. The silverest of linings. We all jumped off the cliff together. Ήσουν με 3 wins. Πολύ σωστά, πολύ σωστά. Such a fantastic job of picking this fight apart. Yehu being on the flank. Για ο Comp ακόμα στριμάρει. Το βράδυ έβλεπα Comp, ξύπνησα για να ανοίξει το stream και ο Comp ήταν live. Έκλεισα, ξανά άνοιξα για like και ήταν live. And I don't think that there's that communication there with Yike because Yike is Q smiting to secure it. Bro, ακόμα στριμάρει. No way out and like it's a What the fuck? They're going to kill you. And unfortunately they've just put way Hey yo Comp, δεν σε έχουν ενημερώσει Λεβέντη μου. Αφήνεις το stream ανοιχτό με VOD το βράδυ και ανοίγεις το πρωί για το μάραθον. Δεν παίζεις όντως 24 ώρες σερί. Μην τρολάρεις, χαλάς την πιάτσα για τους άλλους. What the fuck? Είναι αυτά τα πράγματα. Like, Innovid by itself, a tough matchup, and then suddenly the whole kind of map was collapsing around him, so I think he really struggled to make an impact. Now, coming into game 2, he's like... Caps, by the way, η Άρη σου ρε φίλε, μπορεί να με πέτυχε τσάρα με μένα, αλλά την έχω ερωτευτεί, πώς παίζεις έτσι κι εσύ. So I think the R was a fantastic pick by him, and I think it really highlights his strengths. Just these picks he keeps finding, playing around in Fog of War, is one of his main strengths. Yeah, and I think when you look back at these clips, if you're trying to play Ari, θέλεις στο The Rock για να πάρει επόμενο split. Αλλά και σαν πάει ο Comp στην Navi, δεν ξέρω να χαζέψω. Δεν θα τα αντέξουμε αυτό σαν Ελλάδα. Αν και... Δεν θα μιλήσω. Θα μείνω σιωπηλός για τώρα. Τα leaks θα έρθουν πιο μετά. Μπρο! Τι εννοείς? I'm also happy for the side of G2 that they got that lead and they didn't even squander it at one point. Coach, βάλε με μέσα. Θα βάλω μπαταρίες μέσα σε μια σακούλα και θα βαράω τον Ζινζάο έτσι. Θα κάνω λίγο παραπάνω από αυτό. That's something I did not want to see. Not only thinking about the finals, What? also thinking about MSI. But what then all went wrong for KC? Because it seemed like they had so many aces up their sleeve coming out of game 1. So did it all just fall apart, or do you blame the draft? I mean, it's easy to blame the draft. I don't really think it was the draft issue. I think they did some really good early plays. They had Talia with the move into the Renekton top lane, finding the dives and kind of setting Kana up for success. But then where they translated that pushing Renekton, I don't feel like he was included in a lot of these plays. You saw that invade, Renekton is nowhere to be seen. I think Kana really... Σε ποια ομάδα είναι ακόμη τώρα, δεν είναι σε κάποια ομάδα ακόμα. Not including Kana in your plays, I think is a big mistake. I think the Jarvan first pick is naturally going to struggle when the enemy team has options to champions with dashes, right? Normally he's really good in these situations to punish immobile carries. G2 didn't really put him in a position to do anything, and if you start to fall behind on J4 against a comp that's naturally pretty good against you, you're going to look useless. You just really don't do very much. For so much that we talked about the bot lane matchup and who's the best bot lane in this matchup, it's all been coming up jungle. It really has. I mean, I think we kind of expected it. I mean, it really is these two teams. Τζόμπλεφ δεν είναι, όχι παιδιά, η Τζόμπλεφ έδιωξε όλους τους παίκτες εκτός του Μέρσα. Ή τους άφησε ελεύθερους, να το πω έτσι. Γιατί σύμφωνα με φήμες, ο Exakick θα παίξει στην Τζόμπλεφ. Πληρώνεται αλλά δεν παίζει, σαν τον Πανούλη, Καλή φάση μπρο, οι Έλληνες πληρώνονται για να κάνουν πράκτηση στο όλο.
it goes horribly wrong based on a play that it looks like Yike started. And I'm not going to condemn him from that. Maybe that's a team call. But it starts to feel like we're going back to the skew side of this matchup, where he is the one in charge and Yike is the one that has to play to his tune, which I think would be devastating for KC in Game 3. To add insult to injury, this was the fastest game of the LEC this year. Okay, το γρηγορότερο game. So KC absolutely have to go back to the drawing board. They still have one up. It's only squared off now. It's all about that signal that G2 sent just now. And we'll see if KC can fight back right after this. Λοιπόν, boys, αν θέλετε, όπως είπαμε πριν, να μας στέλνουν κανένα pack παραπάνω για να ανοίγουμε όταν έρθει η ώρα, τσεκάρετε αυτό το Instagram εδώ που είναι στο chat. Είναι το μαγαζί που μας έστειλε τις κάρτες. Και, hey, μπορεί να μας στείλει κι άλλες κάρτες. Okay, για να ανοίγουμε έξτρα στα queues, αλλά για να σας κρατήσουμε παρέα σε αυτό το queue που έρχεται, έχουμε ένα ακόμα pack. Νομίζω πως δεν έχω άλλες καλές κάρτες να ανοίξω. Έχω ανοίξει όλες τις καλές κάρτες που είχε μέσα το κουτί. Have a break. Have a Kit Kat. Ότι είχε offers από HLA. Πώς, μήπως. Να πεις για Fnatic που λέει ότι κάνει μπαίνει στο πανούλι. Κάνουνε και αυτοί τα δικά τους τα κλονίστικα, δεν πειράζει. Fnatic είναι. Λοιπόν, κάτσε να τελειώσουν τις διαφημίσεις που έχουνε. Θέλω μια χρυσή κάρτα. Okay, θα ανοίξουμε ένα pack τώρα και ένα Pokemon. Okay, ένα League, ένα Pokemon στο break. Όσο να το σκορ είναι 1-1. Και πάρτε συμμετοχή στα giveaways, τα κληρώνουμε μόλις τελειώσει το series. Το series τελειώνει σε 2,5 ώρες περίπου. Με το καλό τώρα είναι Pokemon δεν θα τύχω τίποτα ρε. Χρυσή κασετίνα, τι είναι η χρυσή κασετίνα? Με κάρτες! Υπάρχει κάτι τέτοιο. Μπορώ να τα ανοίξω. Δεν μπορώ να τα ανοίξω. The human body was built to move, not trapped at a desk in one singular posture for 12 hours a day. It's time your chair evolved. This is Secret Lab Titan Evo. Εμπιστεύεστε να ανοίξω το pack με ψαλίδι. Πόσο λάθος μπορεί να πάει αυτό? Everything shit. Τι συμβαίνει? Είναι κάποιος... Πιστεύω ότι κάποιος εδώ είναι λίγο γκαντέμις. Και απλά δεν μπορώ να ανοίξω καλές κάρτες. Έχουμε άλλα 2-3 packs θα ανοίξουμε, δηλαδή ένα Pokemon, ένα League ή ένα Pokemon 2 League. Παίζει φόβο το game με τίποτα, ο φόβο δεν είναι στο στούντιο. Λέω τα παιδιά πίσω από τις κάμερες. Welcome back, everybody. We're about ready for Game 3. We're Hello, going to be hello. drafting here at the desk. Well, they are going to draft. We are going to criticize their draft. And with we, I mean... G2. Because what do I know? React content, that's what it's all about. Exactly. New meta. That's what everybody else is doing. Anyway, so what are we thinking then? At least we're going to get 4 games, which I am over the moon about after yesterday, where we were like in and out of studio, like rehearsal was longer than the series. Ρε φίλε, εγώ δεν είμαι γκαντέμις, εγώ έχω τύχει τις καρτούλες μου. Λοιπόν, έλα λίγο, μην ξεφεύγουμε έτσι, έχουμε τελικό μπροστά μας, που μπορεί να είναι 1-1, αλλά σιγά σιγά ζεσθενόμαστε, σιγά σιγά αρχίζεις και νιώθεις την πίεση. Η ομάδα έχει Mad Lions όταν πήρε το LEC, Αρμούτ, Ελιόγια, Humanoid, Κάρζι και
το support των Γερμανό Kaiser. Τον Σκιούμον το βλέπω σε κανένα 2 χρονάκια Forgiven, top 4 παγκόσμιο. Caster στο HLL. Very strong junglers up and available, and we already see the Varus and the Milio taking out. Milio Lucian combo is going up and away. Yeah, so it was high emphasis if you want an enchanter. Karma is by far and away the strongest enchanter right now in this draft. You could look to first pick it here as G2. The Nautilus is still open though. Nautilus is still open, but I feel like it's kind of a preference. Some teams kind of hate playing against the Nautilus, some people don't mind. But they actually banned the S-Troll, so kind of keeping S-Troll Karma separated now in draft phase, and I feel like we're kind of going towards more engaged supports right now. Exactly. Now the pressure is on KC to ban this Nautilus. Έχουν φύγει πολλοί enchanters, η Karma είναι open. Θες αν είσαι ο Λαμπρόφ να παίξεις Karma. This last ban is gonna warp the draft all around it. Yeah. So you could ban the Nautilus if you want to. You could also take out the Skarner. Νομίζω δεν θέλεις. Ωραία. Δεν έχουν μείνει enchanters, τουλάχιστον καλοί enchanters. I feel like this is a new direction that both of these teams are taking us in because they have both shown us that they're very. Vayne είναι ακόμα open, παιδιά. Η Vayne είναι ακόμα open, ο Panther είναι ακόμα open, ο Nocturne είναι ακόμα open. Υπάρχουν junglers οι οποίοι είναι priority στα πρώτα παιχνίδια και μπορούν να χρησιμοποιηθούν. Τώρα αν πάρεις Nautilus, Blind, υπάρχουν απαντήσεις και πολλές. Δεν είναι ότι υπάρχουν και πολλές. Θα προτιμούσα να φύγει το pick και να μην έχουμε καν Nautilus μπροστά μας. Πρέπει να είναι Nico. Οπότε μπορεί να πάρει Nautilus ο Bossing. Θα μπορούσε να είναι εδώ πέρα το Jhin. Ρακάν! Τι, Ρακάν Vai. Πρακτικά σου λένε ότι σκέφτονται να πάνε Ζάγια, αλλά... I think with this Nico pick, G2 highlighted that they want to draft dive, so securing the Sai Rakan and the Vi kind of blocks that a little bit. I mean, the Vi also wants to go in with Rakan, but Saya being able to self-peel with jungle παίρνεις εδώ. really strong, so we'll see what G2 does here. Αυτό με προβληματίζει τώρα. Take it away here, it would be a clever choice. Yeah, it would be a clever choice, and what the Vi does as well, even though it's a solid take and it makes everything come good, it invites the counter. Γιατί κοίτα τώρα τι γίνεται, η Ζάγια είναι καλή versus Vi και είναι και deny από το Ζάγια Rakan. Αλλά σίγουρα η KC ξέρανε ότι οι G2 μπορούν να πάνε Ζάγια. Οπότε η ερώτησή μας εδώ είναι τι AD carry σκέφτονται να πάρουν οι KC, τι να πάρουν, Kai'Sa. Αυτό είναι το play, Kai'Sa για τον Kalist. Caps Aurora. I have 3 champions. I don't really care. I don't have a priority jungler. I want to enable Caps. I want to enable someone else because with them being more powerful, that's gonna ensure that I'm having a good game. Δεν θες να πάρεις Sivir εδώ. You can pick your mid or you can drop your AD carry, because you can do the same thing as AD carry, right? Don't pick your AD carry here and pick your best mid lane matchup. But that means now Kalista. Δεν ξέρω, προσωπικά φοβάμαι λίγο το Kai'Sa. I think Casey most likely going to target the jungle pool quite hard, while G2 will target the AD carry pool quite hard. And it's kind of. A most play του είναι Corki, As, Caitlyn, Ezreal, Yunara που είναι εκτός. Και μετά είναι η Sivir. Μετά όντως είναι η Sivir το most play του, που είναι και το πιο πιθανό. Δηλαδή εδώ περιμένεις περίπου το pick του Kalist, γιατί μαζί με Rakan τι θα πάει Jhin. Πώς πάει MF. Τσάτ, μήπως πάει MF. Το Νίκο για μας αρέσει, είναι ok, είναι ok. Δεν είναι και το καλύτερο combo, αλλά έχεις δυνατό level 6. Take it out. There's also some funky champions. You can still go for like Aatrox ahead if you really want a skirmish heavy jungler, but when it comes to just having that semi-global Pantheon is one of the best junglers at controlling the pace in the early to mid game. Μα τώρα που μπάναρες, που πήρες τη Ζάγια, γιατί αποφεύγουμε στην Ευρώπη τόσο πολύ τον Νοκ, ενώ στην Κορέα τον Νοκ είναι permaban. Κυριολεκτικά έχεις Aurora και Νίκο. Το κόμπο σου είναι υπερβολικά καλό για να παίξεις Νοκ, okay? Έχεις 2 από τα καλύτερα ζευγάρια του Nocturne στα solo lanes. Οπότε, εδώ ποιο είναι το θέμα. Ό,τι και να πάρουνε, πάρε Nox Sion. Τέλος, μην το σκεφτείς καν, πάρε Nox Sion. Κανονικά. Εδώ περιμένω Sivir όπως είπα, αλλά θα μπορούσε να πάει και MF. Αν θέλει να πάρει AD carry στο 4. And maybe set up Skewmon for something a little bit more volatile into the Vide.
maybe like a bruiser champion that can just take these skirmishes, I think would make sense. Ως και αν σκέφτεται κάτι άλλο. Because otherwise I don't really see why we ban TF as well. Λίγο αυταρχικό το συγκεκριμένο πικ. Θα πάρει Ζέρι με Ρακάν. Να δούμε πώς μπορεί να πάει αυτό το pick. Mobile, έχει το μεγάλο jump, έχει πάρα πολύ movement speed. Και άλλο παίζουν τελευταία οι jungles, μωρέ, το Rek'Sai παίζουν λίγο παραπάνω. Σάντε, όχι Sion αλλά Κασάντε. Το σκεπτικό είναι παρόμοιο με αυτά τα picks. Παιδιά, είναι το draft που βγάζει παραπάνω νόημα. Okay, αν θέλουμε τώρα να μιλήσουμε κανονικά για το παιχνίδι, είναι το draft που βγάζει παραπάνω νόημα από όλα τα drafts. Να πάρεις knock ενώ έχεις Aurora και Νίκο. Well, if the Zahen is there, I am excited, but me too. He's so sexy. I mean, he's a great champion. Well, I'm excited for different reasons, you know. But what the fuck, delay socks? Delay socks. Hello. Και Zahen. Για τον πάει με Aurora, γιατί η Aurora και η Νίκο. Να βάλω predictions για αρχή. Η Aurora και η Νίκο είναι παραδοσιακά champions που δουλεύουν πολύ καλά κάνοντας flanks ή ξεκινώντας το fight χωρίς ο αντίπαλος να ξέρει που είσαι. Όχι, γιατί θες να σκάσεις το μεγάλο ulti και να πιάσεις όσο παραπάνω κόσμο γίνεται και να τους απειλήσεις. Με το knock να κλείνει τα φώτα, η αντίπαλη ομάδα, το σκεπτικό σου λέει γκρούπαρε γιατί έρχονται. Οπότε γκρουπάρει η αντίπαλη ομάδα αναγκαστικά και η Νίκο που δεν ξέρεις που είναι και η Aurora που δεν ξέρεις που είναι, τι κάνουνε, πατάνε ρο και ξεκινάς το fight full πλεονεκτικά για σένα κάθε φορά, χωρίς να υπάρχει counterplay. Θυμάστε χθες που η Akali θέλει να κάνει flanks και την βρίσκαν συνέχεια. Με knock δεν μπορείς να τη βρεις, γιατί δεν τη βλέπεις. Αυτά τα combos ενεργοποιεί ο Nocturne. Ταυτόχρονα είναι καλός versus Vi, γιατί η Vi, αν επεκταθεί πάρα πολύ με το ulti της και φύγει πολύ μπροστά, ο Nock κλείνει τα φώτα και η ομάδα της Vi δεν βλέπει τη Vi για να τη βοηθήσει. Οπότε είναι ένα πάρα πολύ καλό pick στο draft. Περίμενα Sion, να σας πω την αλήθεια, στο top lane, αλλά και ο Cassante είναι super δυνατός και είναι και πιο δυνατός για να δημιουργήσει kill pressure. Αυτό είναι το point μου και αυτό είναι το prediction για το παιχνίδι, παιδιά, βάλτε πόντους! Δεν θα βάλει, τι γίνεται, δεν πιστεύει κανείς τους Casey, πάμε λίγο ρε, Viva la France! Είστε εσείς. Σκίμουν ο αδερφός μου, τη Runes παίζει. Τα ολόσο στα Runes. Six sense. Η Sox είπε ο Zahen, χάρηκε όταν είδε Zahen γιατί είπε είναι πολύ ωραίο champion, είναι πάρα πολύ sexy και λέει είναι πάρα πολύ δυνατό. See you! Στα giveaways, παιδιά, τα giveaways θα κλείσουν επειδή το ζήτησε ένας αγαπημένος μου viewer και θα ανοίξουν πάλι όταν τελειώσει το game. Σκίμον κάνει invade, αλλά αυτός έχασε HP, πώς γίνεται αυτό? Πήρε! Κάτω να φέρει και να κάνει flash. Δεν θα κάνει flash, είναι πολύ κοντά στο tower. Θα τον μπατσώσεις λίγο έτσι, μπράβο. Έκανε smite και ο Yike, αυτό είναι μεγάλο win. Να βάλεις εσύ πόντους στους Casey, δεν μπορώ να βάλω predictions στο κανάλι μου. Δεν μου αφήνει Riot. Trade that LeBron took on that bottom side, though, maybe there's a window where Kalista and Busio can try and help out a little bit, but with the push that already Hansam and LeBron have, I think it's going to be a little tough to try and go for anything. Ρε, ο Σκιούμον τι παίζει στο solo queue, δεν καταλαβαίνετε. Ο Σκιούμον προσπαθεί να μεγαλώσει το champion pool του. Παίζει πάρα πολύ Nasus, παίζει Rek'Sai, παίζει Lee Sin, παίζει με τα μάτια. Path back down towards his bottom side. Caps was trading with Yahoo. He did lose out on those trades.
Brand. Okay, so Yike in terms of his, sorry, Skewmon in terms of his pathing, really cutting off options for Yike. Not only Yike δεν είναι μαγειρεμένος. side, will that allow Ο Yike τι πρέπει να κάνει για να παίξει το παιχνίδι? access to Ή να βγάλει. Also, it can cover for bot. Κάνα τι κάνει. The bot lane as they continue to push, they really need to consider dropping a ward soon as Broken Blade. Αν σκοτώσει είναι καλό, αλλά αν δεν σκοτώσει, έχασε 2 waves. Άντε, ένα wave. Δεν κέρδισε εδώ Κάνα, έχασε. Η Paei μπορεί είτε να γκανκάρει στο bot και να πάρει κάποιο kill ή να τρέξει τώρα κατευθείαν πάνω για να πάρει το scuttle. Εδώ ο έκανε fear μάλακας. Μάκας. Μπρο, μπες στο boost. Μπες στο George boost, σε παρακαλώ. Δεν το πιστεύω ότι βγήκε αυτό. Δεν το πιστεύω ότι ο Yike κυριολεκτικά ίνταρε και του βγήκε. Θα τρελαθώ. Μπράβο του όμως, Yike. Σέβομαι πάρα πολύ αυτή την κίνηση. Ήταν έξυπνο. Ήταν πάρα πολύ έξυπνο. Okay, πήγες για το ένα play όπου κανονικά μπορεί να σε μαγειρέψει full στο game. Μπορείς να μείνεις τόσο πίσω που δεν μπορείς να παίξεις. Αλλά στο τέλος, επειδή βγήκε, είναι μέσα στο παιχνίδι. Και δείτε τώρα τι γίνεται. Πήρε scuttle στο bot. Πήρε red buff. Παίρνει τα δικά του raptors που θα γίνουν contest. Αλλά δεν γίνονται contest με διαφορά στο XP. Είναι και 2 level 3. Και ο Skewmon, αν δεν πετύχει το contest, μπορεί να μείνει και πίσω, που είναι risky contest, είναι πάνω από Busio. Spell shield, στο knock-up. Παίξτε το, φάει τα ρέτο. Παιδιά, δεν το πιστεύω. Ο Skewmon παίζει ακριβώς σαν και εμένα. Έκανε fear το Raptor. Respect. Και ο Yike είναι μέσα στο παιχνίδι. Μπράβο στον Yike λοιπόν για ένα πολύ καλό comeback play. Just try and get into Yike's face and make sure he's not able to get it anywhere near ahead on this Paei. And for the early Αλλά όντως έκανε fear το Raptor και το έχασε. Και τώρα ο Yike, αν θέλει να γίνει λίγο spicy, μπορεί να κάνει invade τα Raptors και να κάνει recall. Να πάρει το camp, Raptors, recall ή να κάνει camp, Raptors, Gromp, recall. Έχει επιλογές. Έχει επιλογές. Διάβασμα εξεταστικής με Nero. Παιδιά, ποιοι δεν είναι εξεταστικοί? Τι έχετε όντως να διαβάσετε, να βλέπετε pop, invade τα Raptors, πάρα πολύ σωστό play. Και ο Skewmon παίζει fetch. Είναι από εκεί που αυτός ήταν ο κυνηγητής. Είναι αυτός που αμήνεται συνέχεια, τα πήρε ο Yike. Και ειδικά μου λέει Yoinkies και τα λέγαμε. Όχι, respect, μόνο respect μπορώ να δώσω στον Yike, καταπληκτικό adapt. Ούπα, εδώ στο άτομο δεν είναι εξεταστική. Τι γίνεται, όλοι διαβάζουμε. Διαβάζετε. Μπράβο, boys. Χαίρομαι πάρα πολύ όταν βλέπω ένα chat το οποίο... Εγώ γράφω 8 το πρωί πυρηνική θεωρία. Φτιάχνετε θεωρία, είπες, πρέπει να πούμε φτιάχνετε βόμβες. Πόσο χρόνο το έβγαλες? Φίλε μου, δύο πράγματα δεν ρωτάς. Μια γυναίκα πόσο χρονών είναι και έναν φοιτητή στα πόσα χρόνια έβγαλε το πανεπιστήμιο του. Άσχημα πράγματα. Αν θέλει, θα σου πει μόνος του ή μόνη της. Callisto very much playing for the late game. When you've got Victor Zeri, you're more of a 2-3 item kind of team. Για καλή επιτυχία σε όλους, φίλε. Μακάρι να τα πάτε καλά, να τελειώνετε, να γίνετε και εσείς streamers με τη σειρά σας. Όλοι οι streamers γίνονται τελευταία. Αλλά στο τέλος σκοπός είναι να κάνετε αυτό που θέλετε. Nocturne plus Nico combo is, I guess everything is old school at this point, but it was a combination that we saw very prevalent everywhere for a while, basically to mask the engage of the Nico. The lights go off, now all of a sudden you don't know where the Nico's coming from, and just like that, ακριβώς συμβαίνει πάντως αυτό το παιχνίδι. Ο Skewmon γνωρίζει ότι ο Yike είναι εκεί που είναι. Όχι, οι δύο junglers παίζουν λίγο... Ο Λαμπρόφ είναι πρώτος στο rotate, αλλά εγκαταλείπει τον bot σου που έχει δημιουργήσει ένα πολύ καλό πλεονέκτημα. Oh, wait, το Skewmon δεν έχει φύγει. Θα τον δει τώρα το μπορντάκι, αλλά όποιος πάρει το level εκεί, όποιος πάρει συγγνώμη το camp παίρνει level 6. Αν Σάμα τον τρέπεται το ulti,
Κάνει. Τους μπεϊτάρει για να φάνε tower shots, bro. Χαν Σάμα παίζει. Αλλά τώρα έχουμε στείλει το Λαμπρόφ. Πρέπει να πάρουμε first blood εδώ. Ο Κάψα στοχεί τα κουμπιά του και μένει πάρα πολύ low. Ο Λαμπρόφ πρέπει να φύγει κι αυτός. Το πνίξαν. Ο Σκιούμοντ δεν πήρε το red buff. Ο Caps δεν πέτυχε κουμπιά. Και στο bot lane από 400 gold lead η διαφορά είναι 90 gold. Για να πω 0, αλλά είναι 90. Βγαίνουν στο mid. Καλό flash! Παραλίγος ο Caps! Αλλά πραγματικά παίζει στο όριο. Σκιούμον το level 6 σκοτώνει γρήγορα. Και το flash του, γι' αυτό δεν είναι flash για flash στο τέλος. Το αποτέλεσμα όμως είναι ότι το bot σου από το πόσο μπροστά ήταν μόλις το θυσίασες. Αξίζει? Ερώτηση για το chat, παιδιά. Food for thought. Γιατί προσωπικά θα πω ότι δεν αξίζει. Θα προτιμούσα η Ζάγια μου να είναι σε ένα πιο ικανοποιητικό σημείο με τον Σκιούμοντ να παίζει το κανονικό παιχνίδι. Ο Caps δεν βάρεσε κατευθείαν ούλτι. Μου κάνει εντύπωση. Αυτός ο Caps, γιατί είναι τόσο καλός με τα picks, άρα, γιατί, κοίτα, είναι όντως ο GOAT της Ευρώπης, όπως να το κάνεις. Είναι ο GOAT της Ευρώπης, δε φίλε, όταν παίζεις τόσο καιρό ένα παιχνίδι, τα όρια τα έχεις μάθει απ' έξω, είναι σαν το Faker. Αλλά ο Ευρωπαίος Faker. Είμαστε πάρα πολύ τυχεροί που έχουμε έναν παίκτη σαν τον Caps στην Ευρώπη. Αλλιώς η Ευρώπη ήταν ντουμ. Ολόκληρο το region, ολόκληρη Ευρωπαϊκή Ένωση και συν έξτρα χώρες και βάλε ό,τι θέλεις, στηρίζεται πάνω στην πλάτη ενός Δανού. Τώρα τον bot, όπως είπαμε, παίζει πάλι σε πολύ πιο κοντινό παιχνίδι. Καλ για τον Καλίστ, έχοντας βγάλει για πρώτο item τον Doran's Helm για να κρατηθεί λίγο παραπάνω στο lane. Βέβαια τον Doran's Helm δεν θέλει Regen, έτσι. Και γι' αυτό τα είχατε πιει στο lane και είχατε μπει 400 gold πίσω, αλλά τώρα που γυρίσατε δεν μπορείτε να έχετε παράπονο. Ο Doran's Helm θα βγάλει το value του τώρα. G2 have put a heavy emphasis on grubs this series. I believe in all 3 games now, they've been the team to secure those grubs. And I think that it's an interesting shift because it did feel like... Στο top lane, ο Broken Blade κάνει ικανοποιητικότατη δουλειά, έχοντας βγάλει και το Thornmail τώρα, το armor που έχει πάνω του πάρα πολύ. Και ξέρουμε όλοι ότι ο Ζαχέν αρχίζει πιο μετά και γίνεται πρόβλημα στο παιχνίδι. I mean, importantly, before this series, they averaged 1 a game. And this series, as you say, they've been really focusing on it. So it is a little bit of a switch up. In game 1, I think part of that was Casey were taking all the Drakes, so it's a bit harder to play for those. Yeah, exactly. Ο Κρίτσι γιατί είναι VIP, γιατί βρίζει πολύ ρε φίλε, έχει γράψει πολλά πράγματα. Τον έχω δει σε άλλα streams στον Κρίτσι και βρίζει viewers. Bamboozle, παιδιά, ο Λάμπρος δεν έπαιξε ποτέ το ulti. Πήδηξαν κυριολεκτικά πάνω του με όλα τα κουμπιά, 3 χρησιμοποιημένες ultis για να πάρουν το kill. Η G2K μόλις του Skewmont, αλλά δεν την ακολουθεί κιόλας, οπότε στο τέλος της ημέρας είναι καλό πλay για την Garbing Corp, που παίρνει το kill, παίρνει το δράκο, αδειάζει λίγο παραπάνω το map, συνεχίζουμε με αυτό που είπαμε, γιατί ό,τι γίνεται, ο Han Sama πάλι έχτισε διαφορά στο bot. Πάλι θα χαθεί η διαφορά. Πιστεύω ότι είναι κακό ότι προσπαθούν να παίξουν μακριά από τον bot της G2. Ενώ αν απλά παίζανε συνέχεια στο bot, ο Han Sama θα ήταν 1000 gold μπροστά. Και απλά δεχτείτε ότι ο Kalist στο laning phase δεν είναι πολύ καλός πια. Χάνει όλα τα lanes. Είτε από τον Supa είτε από τον Han Sama. Εκμεταλλευτείτε το. Και τώρα παίζει Ζέρι. Και του δίνεις πολύ ελεύθερο χρόνο. Και στα teamfights, όσο και αν το laning phase του να μην είναι καλό, στα teamfights είναι παιχτάρα. Είναι τρομερός μηχανικά παίκτης και μπορεί να πλοηγήσει αυτά τα πιο δύσκολα picks. Λοιπόν, πηγαίνει back. Κάτσε να δούμε λίγο τι runes παίζει δεύτερα τώρα η Ζέρι. Γιατί παίζει με... Και γι' αυτό είναι πίσω στο gold, πρόκαρε το cashback του Han Sama που έχει το πρώτο item. Αρέσει πάντως, παιδιά, η KC. Έχουν ελπίδες οι KC να κερδίσουν κορεάτικη ομάδα.
Τι πιστεύετε? With the experimental hexblade finished off for Skewmond, he will have a little bit more power. Γιατί θα πρέπει να παίξουν είτε σαν πρώτος είτε σαν δεύτερο, πρέπει να παίξουν με Κορεάτες. Σχολίασες τα items που έχει καλύψει, τα σχολίασα. Τα σχολίασα. The most aggressive play he's made this game was when he tried to set up a pick on the Hansama. Περάσει Genji έχουνε βαρύ. Και τους έχουνε DK, δεν περνάνε με Sai. Οι DK δεν περνάνε με Sai, boys. Οι DK κόπηκαν ήδη σήμερα. This guy, man, he's done his full round of M0s. He's got a piece of gear for every slot. They're just not very good so far. As G2 using the fact they do have that itemization. Πιο κοντινό σε Κορέα και νίκη και να κερδίσουν τον Sam D. Άλλοι μπορεί να μέσα. Λάμπρο, σήκωσέ τους ρε μπρο! Σήκωσέ το τιμημένο. Πέτυχε δύο από αυτούς βέβαια, όχι τους τρεις. Αν Σάμα θα σηκώσει τώρα τα φτερά για να αποφύγει τον damage από το laser, όσο καλύστε απλά κάνει πάρα πολύ καλή δουλειά. Πλασάρουνε μακριά. Ο Caps από την πίσω πλευρά δεν σκάει ακόμα με την μπαζούκα. Δειλιάζουν λίγο εδώ οι G2 και θα χάσουν δύο flash για να πάρουν το flash του Busio. Βέβαια ο Caps βρίσκει τον παλιό του συμπαίκτη μέσα στο jungle και... καλό ήταν, αλλά δεν πέτυχε στο ulti. Δεν τον στέλνει πίσω. Δεν ξέρω, νιώθω πως εδώ, αν απλά οι G2 παίζανε πιο επιθετικά. Τύπου ανοίγει, μπαίνουν πάνω στον Skewmond, μόλις μπαίνουν στο Skewmond το Labrov το στέλνει, ο Skewmond επειδή έχει experimental φαϊτάρει με αυτό και ο Hansama βαράει. Πιστεύω ότι σκότωναν σίγουρα τον Yike που δεν είχε flash και είχε μπει μέσα έτσι. Αλλά πολύ προσεκτική. Στο LCK γιατί βγάλουν τα playoffs, στο LCK είναι ένα split. Ενώ όλος ο κόσμος έχει δύο splits, Winter και Summer. Ωραία, έχει ένα που λέγεται LCK. Οπότε πρακτικά σταματάει πριν το MSI, στέλνει μερικές ομάδες στο MSI και συνεχίζει μετά για το παγκόσμιο, όπου εκεί έχει και playoffs. Νάκ έμεινε, πάει σε άλλη ομάδα, έμεινε ρε, δεν έχουν λεφτά οι άλλοι για να τον πάρουν. Ο Νάκ είναι σε μια ομάδα που είναι πελούσια. Γιάχου, έλα εδώ, περπάτα. See ultimates being pinged out from G2. Caps communicating with his team when he's got his ult back up, which should be in about, well... Να τώρα δεν υπάρχει champion. Σωστά. Γι' αυτό δεν είναι playoffs, είναι road to MSI. Διαφορά στο support, έχει πάρει plates. Έχει πάρει νομίζω 2 plates μαζί με το assist gold από το first blood που είναι μπαμπάτσικο. Είναι πρόβλημα αυτό γιατί το Rakan είναι πολύ πιο φθηνό pick. Έχει item και έχει και bottes, είναι πολύ μπροστά, Παίρνουν πάνω στο Labrov. Πάλι ο Labrov δεν κάνει ulti. Κάτι πάει λάθος με τους G2, παιδιά. Κάτι πάει λάθος με τους G2, είναι πάρα πολύ αργοί. Όπ, εδώ Broken Blade έχασες το ulti και έχασες και το Q, οπότε πρέπει να φύγεις. Ο τρόπος που χάσαν τον πρώτο δράκο είναι που χάρουν αυτό το Herald. Labrov πρέπει να προσέχει λίγο, φίλε. Είναι 2 στα 2, μπορεί και 3 κακά fight series τα οποία η G2 δεν μπορεί να παίξει. Πάρουν πρώτο tower. Okay, αυτό είναι ένα μικρό win. Πήρε το δράκο, θα πάρει το πρώτο tower. Λογικά, ο Hansama είναι κάτω για να αρπάξει τα λεφτά. Και θα πάρει αρκετό gold μαζί με το Broken Blade ώστε να ξαναμείνουν ανταγωνιστικοί μες στο παιχνίδι όπου είχαν μείνει λίγο πίσω. Και το gold βγαίνει even. Να κάνει ρο, γιατί του μπαίνει η Vi με ulti και ο Rakan με ulti. Οπότε να ανοίξει ρο. Απλά τουλάχιστον να κάνει double knock-up. Θα δημιουργήσει κάτι αν θέλουν να παίξουν. Γιατί αν δεν κάνει ρο, δεν μπορούν να παίξουν.
Επιθετικότητα στο Yike. Γιατί αν η Vi ανοίξει το ulti μόλις φτάνει πάνω σου, θα καταφέρεις να την κάνεις και αυτή knock-up. Δεν ξέρω γιατί δεν υπάρχει κι άλλο object να πούμε ότι πέθανε, αλλά μόλις βγει θα γκρουπάρουν και θα παίξουν σε κάποιο άλλο σημείο. Δεν το κάνει buffer. Αν το κάνει σωστά το timing δεν κάνει buffer. Ή αν θες να το κάνει buffer Vine στο τέλος, θα πάρεις ασπίδα και θα σηκώσεις το Rakan. Δεν θα σε πιάσει όλη κατευθείαν. Αλλά αν δεν το πατήσεις σε dead, δεν θα πατήσεις ποτέ κουμπί. Για άλλη μια φορά, παιδιά, όχι KC παίζει πάρα πολύ καλό League of Legends αυτή τη στιγμή. Και ενώ η G2 είναι παραπάνω άτομα στο top lane, θα πεθάνουν σχεδόν όλοι. Τα φτερά είναι καλά, θα πάρουν ένα kill πίσω. Αλλά θα πεθάνουν 2 άτομα. Στρώνε 5 άτομα τρόπο για να παίξουν 5v3 και χάρουν 2 παίκτες. Έχοντας πάρει μόλις έναν και πουσάρει ο Καλίστ, πουσάρει ο Κάνα. Και εδώ η G2 πιέρνει λίγο στον ύπνο. Ο Yike παίζει το παιχνίδι. Ο Yike είναι το παιχνίδι αυτή τη στιγμή. Είναι το παιχνίδι. Το παίζει ακραία το Vi. Φτάσαμε να παίζει ακραία Vi. Γιατί δείτε πόσο γρήγορα κάνει engage. Bam, flash, ulti. Ο Rakan κλείνει και αυτό στον gap, οπότε ο Caps πεθαίνει πριν μπορέσει να πατήσει οποιοδήποτε κουμπί. Και από εκεί που είναι 4v3, 5v3, συγγνώμη, καταλήγει σε ένα 4v3 για την KC, όπου ο Broken Blade φεύγει παίρνοντας κάποιον μακριά, άρα ποιος θα κάνει το tower. Το είπε, one shot Aurora. Fast and focused. He is constantly been punishing the positions, and I love that engage they did onto Caps there, really just punishing that typical cocky playstyle that we often see from Caps. And it's incredible to see from Yike as well, because this was one of the picks that in the past you'd look at and go, oh bloody hell, it's Yike's Vi we're looking at, and he's been absolutely tearing us under teams on this. Έχει βελτιωθεί πάρα πολύ το Vi. Το παλιά όντως έβλεπες να παίζει Vi και έλεγες γιατί παίζει έτσι Vi, φαίνεται λίγο περίεργος. Αυτή τη στιγμή είναι πάρα πολύ καλός. Κοίτα, η διαφορά στο gold λέει 1500. Είναι πολύ μερασμένη. 500, 500, 500 στα 3 lanes, mid, AD και support. Οπότε δεν βλέπουμε κάποια τεράστια διαφορά ανάμεσα στα builds των παικτών. Το επόμενο fight νομίζω πως θα μας δείξει πάρα πολλά. Με τον Zachen να έχει πάρει πάρα πολύ χρόνο. Αυτός ο Zachen έχει πάρει plates, έχει πάρει farm, έχει καταφέρει να μπει στο παιχνίδι. Όπου δεν ήταν αυτό το θέμα, ξέρετε, δεν είχε πάρει πάρα πολλά πράγματα. Ο Broken Blade είχε το matchup. Θα δούμε και τι item θα πάει. Κόπεξε, δεν τον έχουν πάρει χαμπάρι όντως. Τώρα τον έχουν πάρει χαμπάρι σίγουρα. Αλλά για μια στιγμή φαίνονταν ότι μπορούσε να κάνει το play. Ρε, το θέμα είναι ότι πριν ο Yahoo δεν πάτησε καν το flash. Ο Yike πάτησε flash που θα μπορούσε να είναι και ο πρώτος στόχος. Να αναγκάσει τον Yike να κάνει κακή ulti. Οπ, κι άλλο tower και CS για τον Zachen. Βάλ τον κι αυτόν τώρα 450-500 gold μπροστά. Tower στο mid, πω. What is happening? Και το game για την G2 δεν είναι σίγουρα το καλύτερο. Αλλά θέλω να πω ότι είναι κιόλας ότι οι KC παίζουν καλό League of Legends. Ξέρω, αν είναι να κερδίσουν οι KC επειδή παίζουν καλύτερα, δεν με πειράζει. Θα στείλουμε 2 δυνατές ομάδες στο MSI. Δεν θέλω να δω την G2 να τρολάρει και να χάνει. Επειδή απλά δεν μπορεί να παίξει το game. Caps πόσο κοντά είναι στο item. Ψάχνω για τα plates, εκμεταλλεύονται εδώ τα voids. Ο Κάνα βέβαια. Σηκώνεται, κάνει knock-up. Ζεύει πάρα πολύ πίεση. Ο Herald ποιανού είναι? Το Herald νομίζω είναι του Yike έτσι και ψάρει πίσω. Ο Caps με Aurora θυμάμαι ένα κακό game στο first stand.
Αλλά τώρα βλέπετε τη διαφορά στα support picks. Το ένα support pick παίζει Rocket Belt και αυτό που κάνει είναι να κάνει knock-up. Okay, knock-up και ε. Από την άλλη, έχεις έναν Μπούσιο όπου παίζει ζέκες για να κάνει slow, ulti για να κάνει charm, W για να κάνει knock-up. Έχει heals, θα βγάλει και ένα βοηθητικό support αντικείμενο. Είναι πάρα πολύ δυνατό το pick που παίζει. Εδώ οι G2 πάλι δεν θα μπουν μέσα. Χάνουν 2 ultimates. Με την ulti της Zaya να είναι πολύ σημαντική για το fight. Και τι θα γίνει ακόμα. Δεν έχει το Shadow Flame, αλλά πάλι μπαίνει μέσα. Τι κάνει ο Caps? Θέλει να το παίξει μόνος του. Τον φλασάρει ο Kalist, φλασάρει και ο Caps. Δεν μπορεί να πάρει το kill. Στοιχημάτισε ότι θα πάρει το kill. Και θα μπορέσει μετά να γίνει invisible. Παίρνει flash, barrier και exhaust από τον Μπούσιο. Αλλά δεν μπορεί να σκοτώσει. Το Μπούσιο είναι μόνος του. Πάει να τον σώσει ο άλλος. Εντάξει, δεν μπορούν να κάνουν κάτι έξτρα. Δεν μπορούν να κάνουν κάτι έξτρα επειδή έχασε και ο Μπούσιο τα κουμπιά του. Έκανε barrier στο ρο του Caps, γι' αυτό δεν έφαγε damage. Worth, πήρε το wards. Κασάντε things. Οκ, κάποια πράγματα είναι πάντα έτσι. Θέλει να τον σκοτώσει. Να του πάρουν το revive πάνω στο teleport. Αλλά βλέπουν ότι είναι κάτω και ο φίλος του. Ο Κάνα προσπαθεί να κρατήσει τα stacks, τα χάνει. Οπότε ο Caps έχει movement speed, προσπαθεί να πλησιάσει. Δεν πετυχαίνει το ένα spell, αλλά το δεύτερο θα το πετύχει shutdown για τον Caps. Χρειάζεται αυτό ο Caps, παιδιά. Χρειάζεται καλό play για να πάρει την ψυχολογία και να συνεχίσει το game. Γιατί το προηγούμενο είναι κάτι που σε ρίχνει και λες να παίξει λίγο πιο αμυντικά. Αλλά αυτό το play θα πάρει και το flash του Canada και το kill. Μπράβο στον Broken Blade λοιπόν, γιατί αυτό το ξεκινάει και δίνει στην ομάδα του ένα παραπάνω kill για να μειωθεί λίγο η διαφορά στο goal. It's 5-3 in kills. KC still hold the gold lead. Baron is alive and Dragon's still a ways away, so these kills don't really amount to much. It's really interesting though, because basically the advantage KC had was Skewmon using the full stacks passive Cassante things. Τα Cassante things, bro, δεν τα κερδίζεις. Είναι δαιμόνια πράγματα αυτά. Δες τα items του Cassante. Σε κάνω one shot, φίλε μου, έχω Thornmail και Gauntlet και Steel Caps. Κοίτα, ο Skewmon θα συμφωνήσω ότι κοίτα, ο Skewmon είναι comfort με Jarvan, Xin Zhao, Pantheon, Vi και Wukong και Trundle. Θα βάλω και Skarner μέσα. Chat, μου επιτρέπετε να βάλω και Skarner. Θα πω ότι τα 7 αυτά picks είναι τα full comfort του σε αυτό το μέτα. Οτιδήποτε δεν είναι σε αυτά τα 7, βλέπουμε να παίζει πολύ διαφορετικό παιχνίδι. Πολύ πιο κομπλαρισμένο παιχνίδι. An extra minion in the minion wave. I called a lot of people out when the cannon minion wave change happened. It's like there should be 7 minions in a wave. Yes, that's correct. Και λυσίν. Now most people are aware of the fact that there are 5. Αυτό το game είναι jungle support gap, παιδιά. Πρέπει να το παραδεχτούμε ότι το game είναι καθαρά jungle support gap. Ο Yahoo, ο Kaliste και ο Kana δεν έχουν κάνει τίποτα στο παιχνίδι. Και απλά ανταμείβονται ειδικά από τις κινήσεις που κάνει ο Yike, αλλά ο Μπούσιο είναι πάντα εκεί για να εκμεταλλευτεί. Έχουν παίξει πάρα πολύ καλό παιχνίδι αυτοί οι δύο και γι' αυτό το λόγο είναι και οι δύο στο 5 kill participation. Ότι είναι χρέος του Skewmon, είναι χρέος του Labrov να βρουν κάποια καλά plays για να βοηθήσουν την ομάδα τους. Γιατί το carry σου έχει 3 items, η Zaya είναι δυνατή. Ο Cassandra σου είναι tanky, η Aurora σου έχει τα κατάλληλα items για να κάνει damage, είναι καλύτερη από το Victor τώρα. Ούτε και δεν παίζεται πλέον γιατί έχασε το clear του, που σημαίνει ότι είναι πιο αργό στο early game, που σημαίνει ότι ο λόγος που τον έκανε δυνατό, το δυνατό του early game με το clear έχει χαθεί λίγο. Το έπαιξε ο Kaliste ευθεία εδώ. Περάσει τίμιο damage. Να το play, αλλά μπορούν να πάρουν το kill. Η απάντηση είναι ναι. Ο Yike από την άλλη απαντάει, έχει πάρει 2-1 πίσω. Skewmon βαράει τον Yike να πάρουν κάτι και αυτοί. Το fight φέρεται καλό για τον Han Sama που τα φτερά του κάνουν άπειρη δουλειά. Και τώρα ο Skewmon πηγαίνει πάνω στον Yahoo. Το teleport σταματάει, το έπαιξε πάνω Broken Blade. Αλλά ο Yahoo θα μπορέσει να πάρει το kill, παιδιά. Αυτός ο Victor φέρεται πάρα πολύ tanky και ο Han Sama δεν μπορεί να πλησιάσει. Σκότωσε στον Kalist, σκότωσε στον Yike. Αλλά ο Caps για άλλο. As fuck. Κάνει flash ο Han Sama. Broken Blade, έκανες αυτό που έπρεπε, παιδί μου.
Έκανες αυτό που έπρεπε, αλλά ο Caps είχε φάει αρκετό damage από νωρίς και θα δείτε ότι ο Yike είναι αυτός που μπαίνει μέσα και σκοτώνει. Έκανε Q-flash. Θέλω να δω τι έκανε. Ναι. Κάρφωσε και το ulti, τον έφαγε τελευταία στιγμή. Τρεφάνε τον Kalist, αλλά μετά το θέμα είναι πως αυτός ο Victor το έπαιξε το παιχνίδι. Το Zonias εδώ ήταν πάρα πολύ σημαντικό ώστε να παίξει γύρω από το Fear και έπιασε για το stun του, παίρνει την ασπίδα. Ο Victor θα πληρωθεί. Ωραίο game, ωραίο game, Derby. Είναι τρίτος δράκος και είναι Mountain. Παιδιά, ο Victor δεν θα πεθαίνει. Και αυτός ο Victor θα είναι πραγματικά τέρας μέσα στα fights. Σκιούμον, στείλ το! Μην τους ακούς, στείλ το! Της εξέλιξε ο Κορεάτης. Με την Ταλίγια είπε ότι έπαιξε καλά και ίντερ να το ξαναδοκιμάσω. Το game είναι ακόμα πολύ κοντά. Είναι ακόμα πάρα πολύ κοντά. Απλά το combo της KC με το πώς παίζουνε, χωρίς τους top laners, βγαίνει πάρα πολύ καλά. Και το σημαντικότερο είναι ότι ο Caps δεν μπορεί να βγάλει damage στα fights. Τσανκάρεται πάρα πολύ γρήγορα και ο Kalist πας να τον κάνει single check, να όπως τώρα. Αλλά σε κάνει αυτός check, το βλέπετε. Είναι και ο Kalist, παιδιά, παίζει σαν δαίμονας. Ο Caps τι κάνει? Πάει και κάνει rocket belt στα μάτια του Kalist. Και του λέει, αδερφέ μου, είμαι Aurora με Electrocute, Shadow Flame, θα σου πατήσω QE, θα σου πάρω το 70% του HP. Και ο Kalist λέει, δοκίμασέ με, και του γυρνάει και τον βαράει. Ενώ έχουμε δύο AD carries να προσπαθούν να τζουκάρουνε, ο Kalist πάει και βαράει. Και του παίρνει το μισό HP με QQ φάπα. Πατάει και ulti μερικές φορές. Τι σημαίνει αυτό? Ότι ο Caps πάντα πρέπει να παίξει το fight χωρίς να έχει τα stats που θέλει. Βέβαια εδώ ο Yike είναι πάνω από τον τοίχο. Ο Λαμπρόφ τον βρίσκει, πρέπει να κάνει ulti. Yike smite δεν μπορεί να γίνει ποτέ. Και ο Yike χρησιμοποιεί ένα κακόρο στο τέλος της ημέρας. Πιάνουν τον Hansama, αλλά αυτός προσπαθεί τουλάχιστον να κάνει λίγο damage πριν πεθάρουν. Ο Yike είναι αθάνατος, bro. Ο Yike πραγματικά αρνείται να πεθάνει. Και αυτό σημαίνει πως ο Baron μπορεί να πάει στην G2, αλλά η συνέχεια του fight δεν είναι καλή για αυτήν. Ακόμα και με το Yike να παίζει ulti σε λάθος στόχο, πάλι χάνουν 3 άτομα. Όχι, μπράβο. Θέλουν το kill στον... Παιδιά, είναι 1000 gold. Αν τον σκοτώσουν είναι 1000 gold. Δεν τον σκοτώσουν. Μην πεθάρουν κιόλας. Τώρα το θέμα είναι να μην πεθάνουν. Ο Broken Blade έχετε πάρα πολύ ξύλο. Η Aurora, παιδιά, είναι φανταστική. Πού πάει! Πήρανε Baron, αλλά η διαφορά πήγε 6.000 από την άλλη πλευρά. Πήγε 6.000 για τους KC τώρα. Ο Yahoo εδώ του πήρε όλο το HP και μετά ο Yike βάρεσε Q πάνω στον Hansama μόλις έπεσε από το Featherstorm. Μπράβο KC. Μπράβο KC. Μίζει Caps στα λίγια. Όχι, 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 τι θυμήθηκες? 4, παιδιά, πριν το Baron οι διαφορές ήταν 500, 600, 300 και μετά παίρνει Baron η G2 και οι διαφορές είναι 2.000. G2 μακριά από τους Baron. For KC, and I don't know how G2 look to fight this. Look at the number in that Red Bull Baron power play. Δύσκολο game αυτό. Μείον 3.500 Red Bull Baron power. Σημαίνει ότι αν βάλουμε και τα 700 gold που έδωσε ο Baron, right now, all eyes are on Hansama, I suppose, to see if he can find a good fight, working towards that Infinity Edge as quickly as he can. But even then, so many damage threats on the side of KC. Will it be enough? It's not looking good. It's feeling so reminiscent of Game 1, where we were saying, I think the comp in Game 1 was slightly harder to execute, but we were expecting this. Neferi jumps in, Galio comes in on top, here's the wombo from G2, this is how they win a fight.
Πώς παίζεις τώρα, ρε φίλε? Ο Hans Sama είναι fed. Ο Hans Sama έχει τα items που πρέπει να έχει μία ζάγια για να κάνει damage. Ο Broken Blade έχει παίξει ένα πάρα πολύ καλό παιχνίδι. Ο Caps θέλει καπέλο. Είναι το μόνο spike που βλέπω που μπορεί να περιμένεις. Caps, καπέλο και μετά πάρει να φαϊτάρεις. Παιδιά, ο Caps δεν παίζει συνέχεια κακή ορόρα. Συνήθως παίζει καλή ορόρα. Κάτι πιάνει εδώ ο Λαμπρόφ. Αν σκοτώσουν γρήγορα. Δεν σκοτώνουν. Όχι σκοτώνουν, είναι half HP. Ο Caps που είναι σε όλο αυτό. Τώρα μπει μέσα ο Caps. Θέλει να σκοτώσει τον Καλίστ. Που είναι ο Καλίστ του Σμερφάρι. Ο Καλίστ του Σμερφάρι ξόδεψαν 3,5 χρόνια να παίζουν fight με τον Καλίστ και αυτός απλά χορεύει μέσα στο team των G2. Ο Broken Blade λέει: έλα να σε ακουμπήσω, να σε κάνω ulti, σε παρακαλώ. Πάμε. Δεν υπάρχει περίπτωση. Hans Sama έχασε flash. Έχασε ulti. Καλό ήταν, αλλά εκεί θα έπρεπε να είναι κοντά και ο Caps για να πατήσει τώρα. Θα έπρεπε. Πού είναι ο Hans? Πιάνεται από πίσω, παιδιά, πιάνεται από πίσω. Δεν μπορεί να το παίξει το fight. Το ότι έζησε ο Hans είναι θαύμα. Αλλά πρέπει να εγκαταλείψει το fight για να ζήσει. Αλλά αν ζούσε και ο Καλίστ δεν ήταν πρόβλημα. Εφτά χιλιάρικα με mountain. Τα πράγματα όσο πάει γίνεται χειρότερα. Παιδιά, εδώ δεν είναι G2. Εδώ απλά οι KC παίξαν το fight εξαιρετικά. Μα εδώ ο Hans Sama τι μπορούσε να κάνει στο σοβαρή? Τι θα έκανε εδώ ο Hans Sama? Πείτε μου λίγο. Είναι κυριολεκτικά πάνω στον Victor και στον Yike. Τι μπορεί να κάνει? Ο Yike τον κυνηγάει μέχρι εδώ. Δεν μπορεί να παίξει ξύλο. Οπότε μόλις ο Yike φεύγει πρέπει να κάνει recall. Σου λέει δεν μπορώ να παίξει. Πρέπει να φύγω. Πρέπει να ζήσω. Ο Γιάικα έβγαλε ζέκες. Ζέκες. Και πιο γρήγορη ulti. Για αμυντικά stats, φθηνό item, γρήγορη ulti, ζέκες στον Nocturne. Πρέπει να κάνει follow στον Καλίστε. Ρε μαλάκες, πώς μια ζάγια θα κάνει follow στον Καλίστε? Θα πετάξει, έχει φτερά αλλά δεν πετάει. Έχει φτερά αλλά δεν πετάει, όντως δεν πετάει. Ο Καλίστε ήταν εδώ. Η ζάγια ήταν πάνω από τον Red Buff. Ο Caps ήταν μακριά. Ο Caps έκανε όταν μπόρεσε. Όταν να παίξουν το fight, ο Hans Sama παίζει, θα σκοτώσουν, αλλά θα πάρει το passive εδώ ο Κάνα. Και μετά η μπάλα σιγά σιγά του Victor γίνεται τεράστια. Μπορεί να είναι pentakill. Θα το πάρει ο Μπούσιο. 2-1 για την KC. Oi, match point για πρωτάθλημα και main event για την KC. G2 στα planes. KC στο main event. Θα παλαβώσουμε όλοι! Ωραίοι. Αλλά θέλουν ένα ακόμα. Και θέλουν ένα ακόμα παιχνίδι. Και εδώ είναι που η G2 είναι πάλι στην πίεση. Έχουν βρεθεί πάλι σε αυτή τη θέση. Και την προηγούμενη φορά. Τώρα τα πράγματα σοβαρεύουν, παιδιά. Ακούστε λίγο. Τόση ώρα ήμασταν χαχαχα και χιχιχι. Αλλά τώρα τα πράγματα σοβαρεύουν για την G2. Ωραίος ο Μπούσιο. Ο Μπούσιο που θέλει να πάρει τον τίτλο του πίσω. Σαν τον GOAT. Support. Oh yeah, for sure, it's showing. Do you think we can clean it up in game 3, or there's been a lot of back and forth, so how much do you believe in the fact that they can come back, given what you've been giving them so far? I mean, they can come back. Every game is a new game, so like we just have to play the same. Okay, word of the day. Όχι παιδιά, ο Μπούσιο και Γιάικ έπαιξαν πατρίδες. Έπαιξαν παιχνίδι για Alright, let's give it to that. Thank you so much, Busio. να φανούν, να δείξουν το top σε αυτό που κάνουν.
Alright, I mean, there's a lot of talk about tactics. Let's actually break down the tactics. This boost is giving me a cheeky smile over there. Okay, let's talk about the tactics of KC, because it's a buzzword we're talking about all the time. And I have this fight, and I'm not sure if it's the most tactical fight, but it was a very scrappy and fun one. So I kind of want to highlight now as we roll the clip out. Εγώ πιστεύω ότι παρότι ήταν mid support jungle, ο Καλίστε έχει τεράστιες μπάλες. Πραγματικά αυτό το παιδί έχει τεράστιες μπάλες. Δεν γίνεται να σε κάνει check σε κάθε fight, να πας να τον αμπιουζάρεις και να σε κάνει check σε κάθε fight. Τεράστιες μπάλες με το πώς παίζει. Ο Caps νομίζω δεν το περίμενε αυτό. Ο Caps δεν ήξερε πώς να αντιμετωπίσει ένα AD carry που του μπαίνει συνέχεια στο πρόσωπο. Boostio finds a fantastic shot on Hansama, but it's Yehu right now that is so strong in this fight. G2 has used all they had in the tank just to try to kill Kalist, but forgot this is a 2-carry team comp. There's 2 carries on this squad. But there's one thing I really wanted to highlight. You might notice there's no top laners in this fight. Now, what were the top laners doing all in the meanwhile this was happening? Για, δεν είναι μόνο ότι λέτε οι G2 τρολάρουν, λες και οι άλλοι δεν παίζουν insane το παιχνίδι. Λες και οι KC απλά δεν παίζουν super clean. But then Kana will do the same thing. He just TPs right in front of them. This is what top laners are up to. They are up to no good and they're just playing a different game than the rest. I want to send it over to our lovely boys and girls into the break. We're not going to them just yet, but we'll go to a break and when we come back, we're going to break down exactly what's going to happen at match points. Παίζουν insane KC και διαβάζουν κάτι κατάσταση, μεταλλεύονται λάθη και θέλω να δω τι έχουν να πούνε G2 γι' αυτό. Πώς μπορούν να αντιμετωπίσουν μια ομάδα που παίζει στο επίπεδο τους. Λοιπόν, μπορεί αυτό το Q να είναι το τελευταίο, παιδιά. Μπορεί να είναι το τελευταίο. Πάμε να ανοίξουμε 2 packs στα γρήγορα. Πάμε να ανοίξουμε 2 packs και μετά μιλάμε για το παιχνίδι. Λοιπόν, με ποιο από τα δύο να ξεκινήσω, chat? Με ποιο από τα δύο να ξεκινήσω? Γρήγορα, γρήγορα. Pokemon League, ρε μαλάκες, αυτό πρέπει να γράψετε. Δεν είναι δύσκολο. Δεν είναι δύσκολο. Δεν ξέρω ποιο είναι το 2. Γράφετε 2. Εγώ δεν ξέρω ποιο είναι. Αυτό είναι το 2 ή αυτό είναι το 2. Ανοίγουμε πρώτα το Pokemon και μετά το LOL. Πρώτα το Pokemon και μετά το LOL. Fuck it. Οκ, δεν θα βγάλω νόημα. Δεν θα βγάλω νόημα. Ήρο, άνοιξε αυτό που έχει κάρτες μέσα. Ισχύει, ισχύει. Άνοιξε αυτό που έχει κάρτες. Αλήτες. Πάμε. Τσάτ, στα γρήγορα. Μικρόφωνο με μπλοκάρεις ρε φίλε, αλλά κάτι θα κάνουμε. Λοιπόν. Αν τύχω πάλι κακή κάρτα, το ορκίζομαι. Δεν θα πάμε καλά. Prism Tower. Εδώ έγινε το egg. Μη θα φάμε spoil. Φάμε spoil. Πάλι το meow stick. Έχω δει όλα τα meow stick. Oxy. Magnetic energy. Πότα. Άμφαρος. Αυτή είναι η καλή μας. Παιδιά, από τα Pokemon δεν άνοιξα κυριολεκτικά τίποτα καλό, ρε. Literally, τίποτα καλό. Οκ, τίποτα. Τσάτ, έχει κανείς 50 ευρώ δανεικά να πάω να πάρω 10 packs? Θα σας τα δώσω μόλις κερδίσω καλές κάρτες, το υπόσχομαι. Έχει κάποιος δανεικά. Είμαι on my word. Οκ, θα σας τα δώσω πίσω. Δεν είμαι σκάμερ. Λοιπόν, εδώ πέρα, περιμένετε. Με τι επιτόκιο? Τι επιτόκιο ρε μαλάκα? Θες και επιτόκιο? Έχεις Revolut, εννοείται. Και να μην είχα θα έκανα τώρα με την καμπάνια του TL Niro.
Παιδιά, εδώ θα παιχτεί μπάλα. Κάνεις κατάλληλα. Με τη μουσική, με την καλή μουσική. Πάλι ο Trevor snooze bottom. Πρώτη φορά βλέπω αυτή την κάρτα. Πρώτη φορά. Scotch Claw. Πάλι Vicious Gromp, Voracious Gromp. Shard of Undoing. Wait, αυτή είναι η καλή μας κάρτα. What the fuck? Κάτσε, αυτή είναι η καλή μας κάρτα. Τι γίνεται? Πότε φτάσαμε στην καλή μας κάρτα? Δεν έχω τύχει τίποτα καλό. Bone Skewer και Shard of Undoing. Παιδιά, οι κάρτες που ανοίγω είναι χειρότερες από τα παιχνίδια των G2. Είναι unreal. Unreal. Crazy. Μετά το επόμενο. Μετά ένα ακόμα. Πώς γίνεται να γίνεται όλες τους κακές. Τους κακές. Είναι απίστευτο. Σας λέω, είναι κάποιος γκαντέμις αυτή τη στιγμή στο stream και μας μπλοκάρει. It's good, it's good. Παιδιά, ας ελπίσουμε τώρα αυτό να μην είναι το τελευταίο game. Και γιατί αν είναι το τελευταίο game, θα είναι πάρα πολύ μεγάλη ξενέρα. Ας συμμαζευτώ εδώ και θα κάνω γραφείο μου κατά. Πες ότι είμαι το τελευταίο, ρε Καντέμι. Δεν μπορεί η Casey να είναι το πρώτο seed για το MSI, γιατί μετά οι G2 παίζουν planes. But I just want to bask in the glory for one moment of the fact that KC gets to match point first, that they do it in fashionable style after that game. A convincing fashion too, which is so important, because remember that the game that they won against G2 last time we saw them play involved a gigantic faceplant from Lebrov. Otherwise, it probably would have been a 3-0 series. So the bounce back and the level of performance, especially around the mid lane, has been phenomenal. And this bounce back just means so much more, because look back at that game too. That was not pretty at all, and the fact that they managed to come back in typical KC fashion by isolating the key components from the enemy team comp and bringing them into their own chaotic comfort zone, that was just the treat and gives me so much confidence. It was beautiful to see. Of course, there's a lot of history between these two teams. KC was able to beat του play-in, θα έχουμε δώσει σίγουρα δύο ομάδες MSI. Ναι ρε, θα είναι πάρα πολύ ωραίο να μην δούμε την G2 να παίζει, συγγνώμη, την G2 να μην παίζει main event. Για να το φλιπάρουμε στα planes. Θα είναι πάρα πολύ fun. Planes η Κίνα δεν έχει, αλλά έχει η Κορέα. Και η Κορέα θα έχει κάποιο τέρας στα planes. But I think we need to expand a little bit more, because the story of Busio is so fantastic to watch. But even in that last game, when we see how well he was playing, how confident he was, the calm he brought to the table, it was good. But he's going to be yet another player έχουν πάρει τίτλο και στα δύο regions. To win both an LEC and LCS title. And this is a huge sign of the pedigree and the skill that this player brings. And it's just so damn difficult to make it in two different regions, because as everyone knows, every time you have two different regions, the metas are completely different. Last week when I
talked to him, he said that he felt a lot more restrained in NA. It felt like he was a lot more reliant on the jungle. He didn't have as many timings, but now in EU, if he does that, it's in a completely different meta where he's more unleashed and he can polarize the team comp around him. Absolutely so. There's a lot more to Busio's stories as well. Papa Smithy can tell you a few, but he's come from very, very far. And he chose to play with KC because he saw what the members of the coaching staff also saw. This team have a lot. Δεν νιώθω ότι μπορούμε να χαλαρώσουμε καθόλου σε αυτό το game. Οι Case είναι έτοιμοι να το λήξουν 3-1. Είναι έτοιμοι. Τους βλέπω ότι σήμερα έχουν μπει με τρελά κέφια. Το Game 2 ήταν μια εξαίρεση, αλλά παίζουν καθαρό League of Legends. Και οποιοδήποτε λάθος κάνει G2 θα τιμωρηθεί. Coming into today. We thought, are you going to be able to pass the caps test? Are you going to be able to go even? But no, he's blowing him out. Είναι όλοι cleaner. Δεν υπάρχει κάποιος που κάνει underperform σήμερα από αυτούς. Δεν ξέρω. Bring out one of these all-star performers. He needs to, but again, I want to bring it back to Yehu because one of the first things that you need when it comes to fighting caps is that demonic smile that Caps has all the time. All of these voice comms that you saw from Yehu, he is smiling, he's having fun, he is dying, he doesn't care, and he showed so much confidence because I felt like when everything was going wrong, he was the one flashing forward, he was going and putting the team on his back. In the voice comms as well, but Caps, he is 16-3 if you bring it back for me in finals. And the only people he's ever lost to is Larson, Jojo, and Vladdy. Maybe Yehu today. Well, it has to be Yehu, right? Okay, gods can bleed. He bled multiple times, and it's now it's time for someone to make him bleed blue. I think that he's not out until he's out. Until that Nexus falls, I don't believe it. There's a reason that G2 are always in these finals, right? Sometimes they're more dominant, sometimes they're less dominant. Oh, Yike, πόσο γύρισε πριν το game ενώ έφαγε αυτό το invade. Το early game ήταν απίστευτο. Από την αρχή σας είπα respect στον Yike για το πόσο όμορφα πήρε ένα χαμένο παιχνίδι και το έστρωσε. Και πραγματικά το έστρωσε. Εδώ ο Yike, αυτό το red buff που έκλεψε εκείνη τη στιγμή, πραγματικά βοήθησε σε όλο το υπόλοιπο game. Ο Λάμπρος έχει το θέμα ότι πήρε την Νίκο και ο άλλος που του πήρε το Ρακάν. Οπότε τώρα έχεις Lucian Milio. Τι άλλο Enchanter έχεις, τι άλλο Enchanter έχει μείνει. Κάρμα, αλλά η Κάρμα πρέπει να μείνει open και το AD carry της. Θα πηγαίνουμε σε melee picks, right? Over the game again. Yeah, I think taking something explosive. You got the edge. Εγώ έπεσα ή αυτή. Έπεσε το stream της Riot. Έπεσε το stream της Riot. What the fuck? Right, let's go. Will it be it? Will Kate? And I think a 3-1 finish will also εντάξει, we're cool. Representative of their run. What a great bounce back through the lower bracket this would be from KC by being eliminated in the first round to then make that run in such convincing fashion would be a testament to the skill level and the ceiling σηκωθείτε κι εσείς. And I think it really does show σηκωθείτε κι εσείς. has been an impressive showing for KC this weekend has been because yesterday against MKOI completely blew them out of the water. And now here against G2, potential 3-1 would really set a stake. Well, gentlemen, as we jump into game 4, the champion... Μόνο έζηνε εκτός. Η Κάρμα είναι open. Η Κάρμα είναι open. For Yike, this is a champion that he has so much success on. And it is something... Twisted Fate θα μπορούσε να είναι μεγάλο flex. 20 wins... δεν μπορείς να πάρεις ακάλι blind, φίλε μου! Σε ποιον τα κάνεις αυτά? Σε ποιον πας να φλεξάρεις με το ακάλι? Ζήρ. Κάντο, Caps, κάντο! Do it! We've seen it locked in when you get towards these later games in the series early because you've got that flexibility of going top or going mid. Πάνε να το LeBlanc, οπότε ξέρουν ακριβώς τι κάνουν. Το giveaway είναι κλειστό τόση ώρα. Παιδιά, πάρτε μέρος στο giveaway! Τα δίνουμε μόλις τελειώσει το leg που... Έτσι πως πάει μπορεί να είναι μετά από αυτό το παιχνίδι, γιατί πήρε άνιο Caps! Αν και ένα παλιό σύνηθες matchup το οποίο έχει παίξει πάρα πολλές φορές, δεν παραμένει πάρα πολύ low το range της Annie. Η Annie την πικάραμε versus Ryze, γιατί με το Ryze μπορούσε εύκολα να παίξει το combo της. Και Pantheon, από τα μεγαλύτερα comfort του Scumont.
Και γυρνάει πίσω σε αυτά που ξέρει. Εδώ η επιλογή είναι τώρα αν θες να ματσάρεις και εσύ στο jungle για τον Yike. Πάρ' το Λυσίν για να μην το πάρεις στο Game 5 μετά αν πάμε ο Σκιούμον. Πολύ καλή ιδέα. Παραλίγο. Παραλίγο να πετύχει η Bluff, αλλά θα πάρει Skarner. Οπότε έχουν Skarner Azir. Ένα κόμπο που ο ένας δημιουργεί τείχους, ο άλλος μπορεί να τους ρίξει πάνω στους τείχους. Αρκετά καλό. Και θα πάρουν τον Nautilus. Bro, αν πάρουν τον Nautilus, να καρφώσουμε ένα Braum στο 3. Slam it! Εκτός, υπάρχει κάποιο top lane που θέλουμε να πάρουμε και μετά να κάνουμε bans στα counter του. Με τι, με οτιδήποτε μωρέ, κόγμο. Γιόλο, κόγμο πάνω τους έτσι. Ρελ! Και όχι Μπρομ. Ο Λαμπρόφ λέει πως το player θα κάνω επίθεση και όχι να παίξω άμυνα. Προτιμάει τα δαιμόνια plays με τα οποία θα πέφτει πάνω στην αντίπαλη ομάδα και όχι τα plays όπου θα κρύβεται πίσω. Το Rel είναι το πιο... το most played pick του μήπως. Λαμπρόφ, all time, το most played pick του είναι Rakan. Rakan, Alistar, Nautilus, Braum και μετά Rel. Οπότε Rel είναι σχετικά κάτω, αν και αυτό τώρα μετράει πάρα πολλά χρόνια. Μανάρουν την MF, σωστή επιλογή. Έχουν πάρα πολύ καλό lean, έτσι, γκρουπαριστό fight, οπότε θες να το σπάσεις. Πρέπει να κάνεις Jace μήπως! Πρέπει να μπανάρεις Jace! Σκέψου το! I feel like if Casey get their hands on Sivir... Yeah, this is such a Casey comp if they have Sivir. Yeah, that's what I'm saying, right? Like, they would have... Α, γιατί να μπανάρεις, εσύ μπορείς να πάρεις Sivir, τι λέτε, boys! Boys, μπανάρεις εδώ, παίρνεις εσύ Sivir, για να παίξεις εναντίον Nautilus, what are we talking about? I feel like if anything, G2 would be... He's gonna be Olaf. Especially when, like, Kalist, he played no Kai'Sa during the regular season. When I think back to Kalist, he's not really a Kai'Sa player. From what I can tell from... Και ο Hans σκέφτεται Siviraki. Είναι πολύ καλό versus Nautilus, του μπλοκάρει το πάντα. Πάει Jace ο άλλος. Πάει Jace. Και ξέρουμε ότι ο Broken Blade μπορεί να παίξει Malphite σε Jace, αλλά hey, θα πάει πολύ λάθος. Αν δεν πάρει Sivir θα μου κάνει εντύπωση. Could just Jhin. Slam the Sivir. Jhin also not a bad a shout either actually. If Sivir is picked by G2, I think a Jhin is fine. Right? Yeah. The Volt Azir. Fights, you can stand back, you have good range. It's also the poke with both or the long range with both Jhin and Jace I think work well. Παίζει ο BB Vayne, ναι, το έχει παίξει. Yeah, I think it's a good call, Medic. Ωραία, εδώ είναι Jhin, ETF. Αλλά ό,τι και να πάρει, υπάρχουν plays. Δεν είναι ακόμα κακό το draft, δηλαδή έχουν μείνει το plays. Νομίζω το bot lane, η G2, έχει ήδη τα picks που θέλει. Νομίζω πως το bot lane έχει γίνει δουλειά, να το Jace. Αν είναι η mobile AD carry, το σκέφτομαι το Malphite. Αλλά αυτό, Sion είναι open. Sion είναι open. Δηλαδή, αν εδώ το AD carry τους δεν είναι καλό για να σκοτώσει tanks, είναι πολύ πιθανό να μην είναι. Με αυτά που έχουν μείνει open. Φαντάζομαι να πάρει κανένα Jhin τώρα για να παίξουν το Rain. Σένα! Sion. Sion ή Malphite. Sion ή Malphite. Δεν ξέρω γιατί το σκεφτόμαστε. Look it. Υπάρχει καμιά πίπα range. Θα μαλώσουμε.
Sen δεν ξέρω πώς πάει το lane. Okay, για το Sen δεν είμαι σίγουρος, δεν ξέρω πώς πάει το lane versus Jace. Μπορεί να είναι πολύ τρομακτικό και να χάσει για πάρα πολύ. Το Sion είναι η πιο safe επιλογή. Οι G2 έχουν πάρα πολύ καλό draft. In terms of the snap engage you can get from it, and we have seen it from G2 already against MKOI. I think Malphite's a much weaker lane into Jace. Sure. Πάρτε το chat. Πείτε μέσα, ορμήστε στα predictions. Περίεργο draft θα πω εγώ από την KC. Νιώθω ότι η KC σόουκαρε. Οκ. Κατέληξε να παίζει Jhin εναντίον Sion και Pantheon. Το θετικό του είναι ότι πήρε Nazir. Η Nazir vs Sunny που νομίζω ότι ο Yahoo μπορεί να κερδίσει αν το παίξει σωστά. Αλλά το Jace είναι σε ένα matchup που οι G2 θέλουν να παίξουν. Το Botus είναι σε καλό matchup για την G2. Το Jungle που πήραν είναι super comfort. Για να δούμε πώς θα τρέξει. Παιδιά, πάρτε τώρα συμμετοχή στο giveaway. Θα κλείσει μόλις κλείσει το prediction. Οκ, και μετά μπορεί να το κληρώσουμε εκείνη τη στιγμή. Είμαστε στο τέταρτο game της σειράς και για κάποιο λόγο κανείς δεν πιστεύει στην KC που προηγείται στο score. Είστε τρελοί ρε. Είστε λίγο mentals. You're in for a bit of a rough time here in G2. Here we go, do or die for G2. They don't often lose finals, but when they do, they put on a hell of a show a lot of the time. KC looking for their second ever LEC title after KC μπαίνουν μέσα, φορτσάτι. Ο κόσμος λέει G2. Σκορ λέει όχι. Οκ, έχετε βάλει 915.000. They lost to KC last year, and it was a 3-1. And then they also lost to Core. Μερικοί από εσάς είστε και λίγο υπερβολικοί. Εσείς θα πάρουν να κάνουν pick. Έχουμε δει πάρα πολλά games και είναι κάποια picks όπου απλά βγάζουν νόημα μέσα στο. Για παράδειγμα, όταν βλέπεις Nautilus και ξέρεις ότι το αντίπαλο AD carry είναι πολύ comfort με Sivir, λες και θα πάρω το Sivir γιατί είναι deny από τον Kalist, αλλά και ταυτόχρονα η Sivir είναι υπερβολικά καλή σε Nautilus, γιατί ο Nautilus αν κάνει hook πάει spell shield, αν κάνει ξερή ulti πάει spell shield. Οπότε η Sivir μπορεί πάρα πολύ εύκολα να παίξει το lane και να αποδυναμώσει τον Nautilus. Ή βλέπεις το top lane, αυτό δεν ήταν spell shield, αλλά είναι καλό trade. Βέβαια, η μία ομάδα βαράει το support, η άλλη ομάδα βαράει το AD. Μάντεψε ποιος είναι πιο καλά εδώ, 8-5 flash τέταρτο. Χανσάμα! Αυτό δεν ήταν και πάρα πολύ certified. Δεν ήταν καθόλου certified. Κασιδιάρη, ευχαριστούμε για το Prime Boy. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για το Prime. Μπήκες όχι την κατάλληλη στιγμή. Αλλά thank you, έτσι κι αλλιώς ευχαριστούμε για το sub. Welcome. Jesus Christ, δεν παίξαν καθόλου γύρω από το τέταρτο, ρε. Μπορεί να ήταν καλύτερο απλά να κάτσεις και να πάρεις το kill στον Busio. Το barrier υπερβολικά νωρίς, το ignite του Busio έβγαλε value, πραγματικά καλύτερα να πέσεις πάνω του. BAM! Πολύ damage. An ignite on the support is something that the we giveaways. haven't really seen. Usually it is that heal barrier combo that you see from the AD carries and supports, but Busio on the Nautilus making magic. Συνήθως οι G2 είναι αυτοί που κερδίζουν το early game με το Sivir, που θα πάρουν το kill γρήγορα. If you go in onto the enemy support, you can walk across and order the enemy AD carry in their CC. On rel, when you're in, you're often past where the enemy support is, and if the enemy AD carry is stepped up, παιδιά, δυστυχώς, αν κερδίσουν οι KC, θα έχουμε να ακούσουμε πάρα πολλά για τον bot lane των KC, γιατί έπαιξε καλά. Έπαιξε πάρα πολύ καλά. Hey, I can take this 1v1. I do think it was a mistake for Lebrov to not turn on to Kalist, right? Because at the end of the day, you've got the cleanse there for Kalist. If you just end up using the barrier and the heal effectively and going on towards Kalist, I think you do win out because of the extra summoner spell you have in that case. But yeah, just Lebrov jumping on towards Busio just meant you didn't really have. Εντάξει, η κατάσταση ακόμα δεν είναι τραγική. Λάσα από τον Busio. Είχε και ότι θα πιαστεί level 2 μέσα στο wave και μπορεί να μπλέξει πολύ πιο άσχημα από ό,τι θα ήθελε. Είναι ο Γιάννης, αυτός γιατί ξέρει πώς είναι το κανονικό μου όνομα. Ο Busio έκανε hook τον τοίχο. Κάτσε. Ο Σκιούμοντ! Μη κλέβεις τα kills ρε μαλάκα!
I think Busio hooked the wall, so he wasn't like right beside himself, so wasn't actually able to try and hook to Spider-Man. Σε παρακαλώ ρε μπρο, ο άλλος βάρε σε hook τον τοίχο. Δώσ' το στον Hansam να μπει στο game. Ο Busio δεν ξέρω τι έπαθε, για να δούμε. We'll have another look. Let's have a look at the replay. Because here, I think he just accidentally hooks the wall. Yeah. Uh-huh. And then. Yeah, that's bad. Yeah, that was that. The thing I will say is it was on a shorter cooldown. It was on a shorter cooldown, but also Lebov did still have flash. So if Busio tries to hook somewhere else, Lebov can flash in front of it. It's another summoner spell. Δεν ξέρω ποιο ήταν το play. I think also Okay, θα σας πω την αλήθεια, δεν ξέρω ποιο ήταν το play. that Yike had propped over near the Razor Beaks, and so G2 probably knew they had a little bit more time. Για ο Σκιούμοντ είναι ο μεγαλύτερος κλέφτης που έχω δει ποτέ. Είναι και ο Busio εδώ, λίγο προσοχή. Stun, full back, λίγο παραπάνω damage, αλλά το πήραν το flash, αυτό είναι το σημαντικό. Και τώρα ο Σκιούμοντ φλασάρει μέσα και παίρνει kill, δείτε το. Τσάτ, το βλέπετε. Χωρίς flash από τον Σκιούμοντ. Το play είναι λίγο μπάλες, είναι worth. Πεθαίνει η Ρελ, παίρνει kill ο Nautilus για να πάρει kill από την άλλη πλευρά. Ο Σκιούμοντ και ο Σάλλος. Ο Καλίστε έρχεται και μπορεί να κάνει snipe. Okay, μην ξεχνάμε ότι ο Busio έχει ένα spell το οποίο καλό ήταν αυτό στο τέλος της ημέρας για την ομάδα των G2. Γιατί αν καταφέρουν και πουσάρουν το wave, εδώ, μπαμ, Caps μπορεί να κάνει πολύ καλό recall και να πάρει και plate. Πάρει και plate. Οπότε και ο Caps πληρώνεται λίγο με ένα καλό recall. Τον Hans πρέπει να προσέχουν. Το top lane έχει μια διαφορά, παιδιά. Πρώτο item για τον Kana είναι οι μπότες που δίνουν damage και heal. Αλλά αυτές οι μπότες είναι αρκετά καλές όταν σκεϊλάρουνε. Οπότε, έχει 6 ο Caps. Έχει. Να τον καρφώσει ούλτι ρε. Και ο Caps γρήγορα reactions εδώ, αλλά και ο Yahoo πολύ καλό decision making. Ο Yahoo το καταλαβαίνει ότι τρώει ούλτι και ντριφτάρει επιθετικά. Ο Caps θα μπορούσε να έχει κάνει το stun, αλλά ξέρει πως ο Yahoo έχει κάνει buffer τον τοίχο του, που σημαίνει ότι ακόμα και stun να φάει, ο Caps θα καταλήξει στο tower και αυτό δεν είναι ένα αποτέλεσμα το οποίο θέλει, οπότε τώρα ο Yike μάλλον θα πάρει το kill εδώ. Αν έχει μπορεί, έρχεται το Pantheon από τους ουρανούς, θα απαντήσει με το δικό του kill. Είχε level 6 ο Skewmont, killing spree. Ρε μαλάκα Skewmont, τώρα για σένα παίζουμε. Πραγματικά παίζουμε όλοι για σένα, αλλά είναι 3-0 Pantheon. Οκ, είναι 3-0 Pantheon, παιδιά. Αν κάποιος είναι να πάρει τα kills και να παίξει το early game, ας είναι ο Skewmont, γιατί το Pantheon τρικλίνει. Το Wave πρέπει να δούμε που πουσάρει. Εδώ μια καλή απόπειρα στο bot lane. Να θυμηθούμε πως ο Busio δεν έχει flash και το ξέρουμε ότι δεν έχει flash γιατί βλέπουμε το Hex flash. Ο Sion 800. Να πω κάτι, έχει μείνει πολύ πίσω, BB. Έχει μείνει πιο πίσω από ό,τι πρέπει ο Broken Blade. 10 CS είναι ok, 20 είναι πολλά. Είναι πολλά τα CS, παιδιά. Τώρα είναι 10, αλλά τώρα είναι το wave που πιάνει ο Jace. Εντάξει, κάνει για μένα προσωπικά το λάθος ο Kana και πηγαίνει lethality όταν οι αντίπαλοι του είναι Fed, Pantheon και Sion. Αυτό είναι καλό για αρχή. Αλλά να δούμε. Θέλουμε ο Broken Blade να ρίξει λίγο τη διαφορά, να καταφέρουμε να παίξουμε. Ο Skewmont δείχνει στον Nolan ποιος έπρεπε να παίξει τον Αχιλλέα. Τι με έβαλες τώρα να φανταστώ. Τι έβαλες μες στο μυαλό μου τώρα, είσαι σοβαρός. Τον ψαρεύουνε με τείχο. Και ο Caps παίζει στο range του combo του Yahoo, γιατί ξέρει πως θα φάει τείχο αν πάει λίγο πιο μπροστά και αν φάει τείχο είναι νεκρός. Γιατί καλό για την G2 είναι να περιμένουν το ultimate του Skewmont. Και ο Skewmont μόλις πάει back πρέπει να έχει αντικείμενο, αν και τώρα παίζει για να πάρει το vision, για να πάρει το goal του. Έχει πάνω το 500 λόγια. On Calist as Lebov hovers around mid to try and get the push in. Grubs are up.
Κοίτα, στα καλά νέα της ημέρας έχει εξισορροπιστεί λίγο το matchup. Το matchup στο bot lane. Όπου ο Han Sama, παρότι πέθανε first blood, έχει το Kal, το στακάρει και δεν είναι άσχημα στον goal. Αλλά ο Καλίστα συνεχίζει να είναι μπροστά και αυτό σημαίνει πως ακόμα και με το greedy build να πάει, οτιδήποτε item και να βγάλει, όταν ο Jhin είναι μπροστά, τον συμφέρει πάρα πολύ στο πώς θα κλείσει τα αντικείμενα του. Γιατί συνήθως έχει πιο φθηνά αντικείμενα. Τώρα, αν πάει Collector Infinity ο Καλίστα, γράψε λάθος. Είναι το μόνο build που είναι πιο ακριβό κατά μέσο όρο. Ωραίος εδώ ο Caps. Είναι αυτό που ήθελε να κάνει πριν, αλλά πριν δεν μπορούσε. Φλασάρουν πάνω του και τώρα θα παίξει την αρκούδα. Πεθαίνει για πάρα πολύ λίγο. Το ρελάκι τώρα κατεβαίνει και πιάνουν τον Σκιούμοντ. Η αρκούδα του Caps κάνει λίγο δουλειά εδώ, αλλά υπάρχει ακόμα ο τείχος του Yahoo. Λαμπρόφ θα σώσει τον συμπαίκτη του. Ήταν μια θυσία του Caps μόνο. Αλλά καταφέρουν και σώζουν τον Σκιούμοντ. Καλό play εδώ, παιδιά. Ο Κάνα απλά πηδάει μέσα στο fight και έχοντας το flash του και να πάρει την assist. Αλλά από εκεί όπου ο Caps ήταν 400 gold μπροστά στο mid, τώρα είναι 200 πίσω. Το Azir ξεκινάει και παίζει παιχνίδι. Teleport, ο Jace θα έρθει να πιάσει και αυτό το wave. Αν το κάνανε το θέλω, θα πέθανε γι' αυτό. Θα γίνουμε καρδιακοί. Είπα ότι θέλω ένα πιο χαλαρό παιχνίδι, μαντέψτε τι, δεν θα πάρω χαλαρό παιχνίδι. Πάρω ένα ακόμα game όπου δεν ξέρεις τι γίνεται μέχρι το τέλος. Σίντζι δεν είναι φακελάκια, είναι deck, είναι τράπουλα. Είναι 50 κάρτες. Ένα Void, ο Skewmond δεν είναι full HP. Είναι και λίγο low. Αλλά θα πάρει ένα από αυτά. Ο Yike εντοπίζεται, το θέμα είναι να πιάνεται, γιατί ο καινούριος στόχος είναι ο Busio, όπου είναι στον αέρα για πάρα πολλή ώρα. Θα πέσει κάτω από τον αέρα. Ο Caps θα πεθάνει κατευθείαν από τα χέρια του Κάνα, που δεν έχει flash και κάπως πρέπει να σκοτώσουν. Θα καταφέρουν για τώρα, αλλά ο Broken Blade βάζοντας το σώμα του μπροστά. Και παιδιά, πολλοί μπορεί να λέτε ότι δεν είναι αυτό που χρειάζεται η G2, γιατί πολλοί φλεϊμάρατε το Broken Blade. Αλλά το Sion είναι broken και ο Skewmond είναι 6-0. Αλλά το Sion είναι broken. Είναι αστείο το πόσο παντοδύναμο είναι αυτό το pick. Είναι αστείο. Flash stun. Τον έπιασε ο Caps. Πάμε. Κι άλλο. Φάνε και τον Azir. Το flash έγινε για escape, δεν έγινε για all-in. Το αποτέλεσμα είναι πάντα το ίδιο. Το flash κάηκε, ο Azir πέθανε και όλα ξεκινάνε με τον Skewmond εδώ να κάνει το pick. Ο Yike φλασάρει μακριά. Έρχονται όμως και κολλάνε πάνω στον αντίπαλο Nautilus. Με τον Caps δεν έχει αρκούδα. Οπότε ο Caps θα πεθάνει γρήγορα. Όμως ο Skewmond εδώ τον καίει το Ignite. Αλλά δεν φοβάται. Ξυφολόγησε, μπορεί να πάρει το πρώτο kill. Αυτό τον χιλάρει παραπάνω. Και μετά ο Skewmond έχει ολοκληρωμένο το Sundered Sky. Και με αυτό το αντικείμενο είναι ο λόγος που μπορεί να χιλάρει ξανά και ξανά 7-0. Skewmond! Μπορώ να έχω κι εγώ κάτι. Είσαι 2.000 μπροστά! Σας είπα, ο Skewmond... εντάξει, εδώ δεν είναι κλεφτοκοτάς, εδώ καλά έκανε. Okay, το πρώτο kill μπορούσε να αφήσει μόνο. Αλλά ο Han Sama είναι εξαιρετικά στο παιχνίδι. Τι γίνεται, έχει Kal. Άλλοι το σκεφτόμουν κι εγώ να πεθάνει από τον Nautilus, αλλά το θέμα είναι ότι δεν είχα δει τι shutdown είχε. Γιατί στο τέλος της ημέρας, αν είχε και 800 gold shutdown, δεν αξίζει να δώσεις 800 gold στον αντίπαλο. Έτσι. Ακόμα και το support να είναι. Είναι πολλά λεφτά τα 800. About halfway through their daily allotment right now. They still have to play well around this Pantheon if they're going to take us to silver scrapes. Hello, damage. Ο Λαμπρόφ. Wait. Περίμεναν να γίνει ο Lin. Έκαναν ένα ultimate. Dive. Τι dive, bro, το wave θέλω. Δεν ήσουν ποτέ ο στόχος, Κάνα. Ίσως πεθάναμε. Αλλά πρέπει να προσέχουμε λίγο, Μην με τραβήξεις. Ο Κάνα, τώρα αυτό που κάνει είναι κομπλεξικό. Γιατί εμείς μια χαρά περνούσαμε, παίζαμε με το wave. Αυτός γιατί έρχεται να μας σταματήσει.
Good death, chat, good death. Οκ, έχω ένα φίλο από τη Σουηδία. Έτσι ακριβώς το παίζει το παιχνίδι. Ακριβώς. Ναι, αλλά η G2 τώρα ποιο είναι το πρόβλημα, πέρα από την πλάκα, γιατί ο Pantheon μόλις έκαψε ulti στο mid. Τι σημαίνει αυτό? Ότι ενώ ο Yike βγαίνει και κυνηγάει από το Grom μέχρι το Tier 3 και ο Kana μαζί για να σκοτώσουν τον Sion, το bot lane τους δεν φοβάται ότι θα φάει dive. Και αυτό σημαίνει πως δεν πουσάρει full G2, δεν χρησιμοποιεί το πίεση για να πάρει το tower, το score είναι 6-7, δεν το σχολίασε κανείς, απίστευτο. Και ναι, αν είχε το ulti ο Pantheon, θα βλέπατε ότι το bot lane θα έχει άπειρη πίεση. Αλλά τον είδα να το κάνει mid και αυτό τους βοηθάει να πουσάρουν top. Pantheon 7 στα 7 kills με 2 ολοκληρωμένα κείμενα. Αδερφέ μου, σε παρακαλώ, πρέπει να βγάλεις μπότες, τενάστηκα κατά προτίμηση. Γιατί αν πεθάνεις μία φορά, το game τελείωσε. Ο Skewmont πρέπει να παίξει σαν KDA παίκτης από εδώ και πέρα. Δεν μπορεί να πεθάνει αν ο θάνατός του δεν οδηγήσει στη νίκη του game. Γιατί αν πεθάνει σε ένα fight για να παίξουν 2 για 2, η G2 είναι even πια στον goal. Yeah, possible. But Skewmon did get to kick that guy into the well, which was really That is true. Wow. Herald now. Ναι, δεν λέω ότι ήταν κακό ότι έκανε ulti στο mid. Λέω ότι επειδή δεν είχε ulti στο mid, αυτό το play που έκανε και η AC μπορεί να φάνηκε χαζό, αλλά δούλεψε. Έχετε παίζει cashback. Παιδιά, AD carry που δεν παίζει cashback. Δεν είμαι και πάρα πολύ. Είναι φοβερό room στα AD carry στο cashback. Έχεις cashback, call και το quest για να παίρνεις extra gold. Ο Hans είναι μπροστά λόγω CS, λόγω call. Οκ, βλέπετε εδώ η διαφορά. Είναι πάρα πολύ βασισμένη στο call. Πάρει το gold. Και φαντάζομαι ότι θα έχει και κάποια παραπάνω plates. Κάνει το cashback κάθε φορά που αγοράζεις ένα ολοκληρωμένο αντικείμενο, σου δίνει gold πίσω ανάλογα με το πόσο αξίζει το item που αγόρασες. Κάνονται, παίρνουν πάνω στο Λαμπρόβ. Λαμπρόβ τρώει ignite. Ο Σπαρτιάτης είναι αυτός που θα φάει το hook βέβαια μέσα από τον τοίχο. Παιδιά, απλά σώστε τον Skewmont. Ψοφίστε για τον Skewmont. Wait, ο άλλος νομίζω τρόλαρε. Ο Yahoo νομίζω τρόλαρε. Μπαίνει μέσα για να κάνει τείχο, έχουν πιάσει τον Caps, αλλά μετά ο Caps πρέπει να πάρει το kill μαζί με τη βοήθεια του Hans Sama. Ο Λαμπρόφ όμως έπεσε, οκ, είναι ένας για έναν. Αλλά έσωσε τον Σπαρτιάτη. Φλάσαρε ο Hans Sama. Χάσανε 4 flash. Δεν μπορώ να πω πως είμαι ακραία χαρούμενος με το να χάνουν 4 flash. A skirmish that looked fantastic initially for KC. Skewmont was so low, and they thought to themselves, well, hang on, if we can get this kill, then we can swing Προσπαθούν να αρπάξουν τον Λαμπρό. Αυτός πάει από τον τοίχο εδώ. Ο Hook πετυχαίνει τον Skewmont όπου θα φύγει. Και στην συνέχεια θέλω να δω γιατί φλάσαρε ο Hans. Για να σκοτώσει τον Yahoo κινδύνευε. Να σκοτώσει φλάσαρε. Παιδιά, ορκίζομαι αν ο Hans Sama δεν φλάσαρε για το kill και απλά καθότανε μπροστά στο Skarner, τον κοιτούσε έτσι και πατούσε δεξί κλικ, θα πήγαινε καλύτερα το fight. Αλλά φοβήθηκε ότι θα πεθάνει ο Azir. Πήγε να σώσει τον Caps. Και όταν βλέπουμε εμείς το παιχνίδι, βλέπουμε και τα αποτελέσματα κάθε fight το οποίο έχουν κάνει. Οπότε μπορούμε να σχολιάσουμε. Εκείνη τη στιγμή φαντάζομαι ότι δεν βλέπεις, ρε φίλε, ότι μπορώ να παίξω το fight. Βλέπεις ότι πάω να σώσω το mid laner μου. Depth charge onto Labrov instead of onto Skewmont, so Skewmont gets away. Then Yahoo tries to sell the play out. Pantheon πήγε Steel Caps. Ο Pantheon πήγε Steel Caps, boys. Ο Yike πάει στο Ουσμπεκιστάν γρήγορη βόλτα, boys. Respect, Yike. Ο Sion μου νταϊβάρει, έχει κάνει slow πάνω στον Kana. Το Herald έρχεται. Πάρα πολύ όμορφο crash, πετυχαίνοντας και τον Kana ταυτόχρονα. Ο Caps αφήνει φωτιές, μπορούν να πάρουν το kill. Και ο Busio είναι επόμενος στόχος. Το Herald επαναλαμβάνουν μία ακόμα ρήψη. Πού πας, ρε μπρο, πάνε κρασαρέτο. Ω! Vin Diesel! Χίλια συγγνώμη στο GOAT. Χίλια συγγνώμη στο GOAT, η οδήγηση ήταν πραγματικά υπέροχη εδώ. What the fuck? Όταν παίζεις Sion, ξέρεις να τη γυρνάς στο τιμόνι. Summoner's Drift.
Δυνατό. Κοίτα εδώ, ξεκινάνε με το Herald. Ο Πάνθεον ουλτάρει από πίσω, ο Σάιον από πίσω, η Ιάννη έρχεται, κρασάρει πάνω του, πετυχαίνει και το Tower. Boom! Πολιορκήσε από παντού και στη συνέχεια ξαναοδηγάνε. Και εδώ λες να πάω στον... Ωραίο play από τον Μπούσιο. Respect. Respect από τον Μπούσιο, παιδιά. Το έπαιξε τέλεια. Το έπαιξε τέλεια. Χανσάμα. Κάποιος πρέπει να πέσει. Κάποιος έπρεπε να πέσει. Αυτός ο κάποιος είσαι εσύ. Και είναι ο μόνος τρόπος να μπορέσει σταθερά να παίξει τα cooldown του Μπούσιο. Είναι αυτό που έκανε τώρα. Χωρίς να φάει κάκα από το spell shield. Paei συνεχίζει να φαρμάρει στο επόμενο item, θα είναι αρκετά δυνατός. Όπ, ερχόμαστε. Ερχόμαστε. Πιάνουνε ρε, είναι και ο Λαμπρόφ. Ξέρουν ότι έχει flash. Αρκούδος, στάν. Ρε, έλα εδώ. Λαμπρόφ, σου αξίζει. Καλά το παίξαν πάρα πολύ clean, αλλά βλέπετε πόσο επικίνδυνος είναι ο Jace όσο η Άννη δεν έχει damage. Γιατί η Άννη παίζει cooldown μπότες, Rocket Belt. Παρότι είναι Άννη, level 12, δεν μπορεί ακόμα να κάνει one-shot κάποιον. Χρειάζεται το επόμενο αντικείμενο. Cap σήμερα για κάποιο λόγο δεν παίζει με τα build του. Παίζει με τα κορεάτικα builds. Το κάνα παραλίγο εδώ, αν έφτανε πάνω στον Caps, να έπαιρνε και κύριοι. Χανσάμα πάτησε φρένο και αυτό είναι ένα μικρό πρόβλημα. Θέλει ο Χανσάμα να φτάσει στο τρίτο αντικείμενο να πάρει attack speed. Αν πάει για attack speed, αλλά βλέπω ότι ήδη έχει ένα. Η διαφορά 4 χιλιάρικα, δράκος σε 3 λεπτά. Υπάρχει ακόμα πάρα πολύ χρόνος για να φτάσουν μέσα πάνω στο Soul. It's easy to focus on the fact that Skumont has aided the kills, and yes, he has done a great job, but Labrov has been there. Skumont με GA, boy. Μόλις βγάλουμε GA, είμαστε σε ένα τέλειο σημείο στο παιχνίδι. Ο Yike φλασάρει μακριά, η ulti από τον Nautilus είναι πάνω στο Labrov. Μαζεύουνε τον Skumont και αυτός λέει, εμένα. Γιατί σίγουρα αυτός δεν πρέπει να είναι ο στόχος. Ο Yike τρέχει μακριά, όσο ο Broken Blade κόβεται από την πόρτα που πετάει πάνω του ο Yahoo. Αλλά θα πάρουν τον αντίπαλο. Όχι πάλι Baron. Όχι πάλι Baron. Παιδιά, έχουν χάσει 2 games και τα 2 είναι στον Baron. Για κάποιο λόγο τρέμω. Ξέρω ότι δεν πρέπει, γιατί οι άλλοι δεν έχουν jungler. Αλλά εγώ τρέμω. 6k, 5k, τελειώστε τον. Τελειώστε. Η Αρκούδα ταγκάρει όσο μπορεί. Το smite μου το φεϊλάρουμε, σε παρακαλώ, το παίρνει το smite στο τέλος. Μπαίνει μέσα ο Labrov, έχει πιάσει τον Καλίστο, έχει πάρει το cleanse. Broken Blade ταγκάρει 3 και 4 τώρα. Ένα death αυτή τη φορά. Αλλά βλέπετε ότι η διαφορά στο gold από 4k είναι 3.700. Στο τέλος της ημέρας θα πάρουν πάλι gold οι KC. Είναι γρήγορος, αλλά πόσο. Πιάνει stun, περίμενα ότι ο Κάνα θα κάνει react. Αν έχουν on the hunt, τον πιάνουν. Κοίταξα κάτω το γραφείο μου πως είναι ο Caps εδώ. Από πού ήρθε. What? Ο Λίπος τι έπαθε. Ταραγμένος, σε παρακαλώ. Παιδιά, έσκασε με το teleport. Απλά και λέει γεια σου, εδώ είμαι. Ωραία, διαφορά τώρα ανεβαίνει. Λίγο προσοχή το hook. Flash για flash. Δεν με πως ο Caps είναι ακόμα ζωντανός. Ο Labrov σπάει και τις ασπίδες, κάτι που ξέχνα. Πιάσανε το 1000 gold shutdown. Οκ, δεν είναι πια Pantheon. Είναι 1000 gold shutdown. Βοηθήστε τον να μην πέσει κάτω το tower. Το τραβάει ο Labrov, ενώ από την άλλη πλευρά πιέζουν τον Kalist. Το tower πέφτει. Και ο Yike είναι ο καινούριος στόχος. Παιδιά, τον στανάρουν, τον σηκώνουν στον αέρα και τον σκοτώνουνε. Όσο ο Caps και ο Labrov έχουν πέσει κάτω. Οπότε είναι 2 για 2 μαζί με το tower. Όχι το πιο καθαρό fight. Okay, όχι το πιο καθαρό fight. Πρέπει να πάρουν το δράκο τώρα. Pantheon έβγαλε Guardian Angel. Βλέπετε τώρα τι γίνεται. Εδώ. Κανονικά ο Skumont δεν έχει θέμα να ταγκάρει το tower και να πέσει αν σημαίνει ότι κερδίζουνε. Αλλά το ότι πιάνεται ο Skumont σημαίνει ότι πιάνονται πάρα πολλά gold στην ομάδα σου.
Βλέπετε εδώ ο Λαμπρόφ μπαίνει για να πεθάνει. Για να σιγουρεύσει ότι θα πέσει ο συμπαίκτης του. Που είναι η σωστή επιλογή, γιατί πρέπει να μείνει ζωντανός. Τώρα έχει Guardian Angel. Εντάξει. Caps Panic Flash. Flash hook έφαγε, ρε. Ως το επόμενο game. Όσο καιρό έχω να δούμε 2 Game 5 σε μία μέρα, δεν ξέρω παιδιά. Αλλά το πρωί Game 5 και τώρα είμαστε ένα fight μακριά από αυτό, αν και δεν μπορώ να πω ότι το game τελείωσε. Τους G2 τους φοβάμαι, είναι εγκληματίες. Είναι πραγματικοί εγκληματίες όταν θέλουν αυτοί οι παίκτες. Caps και ο Λαμπρόφ απλά αμπιουζάρουν τον Γιάι. Έχει GA, πρέπει να παίξουν μαζί με το Skewmont, πρέπει να τον βοηθήσουν. Οι άλλοι έχουν κάψει τα πάντα για να πάρουν το GA του Skewmont. Πού είναι η ομάδα μου! Πού είναι η ομάδα μου! Μπράβο ρε Broken Blade! Τι έπαιξες ρε Legend! Μπαίνει μέσα, κάνει double knock-up και σταματάει όλη την επίθεση πάνω από τα χέρια της KC. Ο Κάνα ορμάει για να παίξει το fight, όσο καλής έχει πιαστεί, μπορεί να παίξει το τέταρτο πάλι, ο Λαμπρόφ θέλει να κάνει το stun. Ένα ακόμα λεβέντε μου για να πάρουμε το kill πάνω στον αντίπαλο AD Carry. Αυτό ακριβώς που χρειάζεται. Και έτσι μπορούν να παίξουν το fight, έτσι μπορούν να πάρουν τα gold και μετά μπορούν να πάρουν και το tower. Βέβαια ένα minion δεν είναι αρκετό, αλλά έρχεται και άλλο wave από το mid lane. Για ήταν το πιο δυνατό Guardian Angel που έχουμε δει. Πραγματικά το πιο δυνατό Guardian Angel. Just when you thought you'd caught the problem, G2 bring the axe down on top of them. Yahoo with the flash forward again. Δείτε εδώ και είναι Azir ulti, Nautilus ulti, Jace πηγαίνει μιλή, οπότε όλοι είναι γκρουπαρισμένοι για να σκοτώσει το GA. Και πραγματικά ο Broken Blade με μια φανταστική γωνία απλά πιάνει 2 παίκτες. 2. Σημαντικό. Εμφανίζονται. Εδώ τον έπιασε, ήταν ο Πάνθεον. Ο Caps έχει καπέλο, η Sivir έχει Last Whisper, ο Sion μπορεί να είναι 2,5 items. Han Summer as well is almost at 5 items. Oh yeah, I mean the late game insurance is primed and ready to go. We are 26 minutes into the game. G2 have a monstrous gold advantage. Πόσο gold έχεις, πόσο gold έχεις, πόσο gold έχεις. Φτωχός ακόμα ρε φίλε και έχει παίξει καλά το Sion. Wait, δείτε πως έχουν γκρουπάρει πάλι. Άρα να κάνουν το ίδιο ακριβώς λάθος. Και νομίζω ότι πάλι θα τιμωρηθούν με τον ίδιο ακριβώς τρόπο. Παιδιά, ο Καλής είναι πάνω στο frontline. Ο Skewmont θα πάρει το flash του Yike, όσο ο Κάνα το έχει βάλει στα πόδια. Ο Yike μπορεί να πάρει το Scuttle για λίγο παραπάνω vision, αλλά αυτό δεν σώζει την ομάδα σου. Δεν σώζει το γεγονός ότι πέθανε το AD Carry σου πάρα πολύ γρήγορα. Και ο Skewmont εντοπίζει τον Yike. Και επειδή ο Baron είναι στις 43, αν τον κυνηγήσουν για 20 δεύτερα και τον σκοτώσουν κοντά στο Baron, έχουν free Baron. Δείτε τι κάνουνε. Τον τρέχει. Εδώ ο Yike μπορεί το καλύτερο που μπορεί να κάνει είναι να πεθάνει τώρα. Γιατί όσο καθυστερεί, 25 ο Baron. 20 ο Baron. Θα μπορούσε να το στολάρεις κι άλλο. Το κλεφτοκοτά το Skewmont. Ο εδώ καλείστε πραγματικά έφαγε μπαμπούζλ. Χωρίς flash κατέληξε να είναι ανάμεσα σε έναν Panther και σε έναν Sion. Και να ο Baron που προαναφέραμε, ο οποίος μπορεί να οδηγήσει σε ένα soul σε λίγο. Oh my god, Caps! Σπονάρει τον αρκούδο πάνω στο hook. Να κάτι που το βλέπουμε συχνά, οκ. Να κάτι που το βλέπουμε συχνά. Αλλά ήταν απαραίτητο εδώ για να ζήσει. Ελάει, το παιδιά το χρειάζονται. Είναι στον τελικό. Να υπενθυμίσουμε ότι δεν θες να παίξεις play-ins, γιατί ο δεύτερος πηγαίνει play-ins στο MSI. Παίζει για να περάσει, για να παίξει με τις μεγάλες ομάδες. Παιδιά, αυτός ο Castro Vedius έχει πει 7 φορές ότι πάμε σε Game 5. Θα σε ισιώσω,
Τι γίνεται στο mid, το mid, cameraman! Πιαστήκαμε, αλλά έχουμε φέρει ενισχύσεις. Ο Σκούμον παίζει να είναι τέτοιο. Αν και έχει flash. Ο Λεβέντης μου πάντα έχει κάτι, φίλε. Η πάντα έχει κάποιο όπλο. Ένας για έναν το fight. Ο Caps έχει αρκούδα τώρα. Αλλά ο Pantheon έχει ulti. Το παίζεις αυτό. Ο Caps έχει flash. Ο Caps εδώ δεν κάνει απλά one shot κάποιον. Δεν του ισιώνει τη γραβάτα όπως θα λέγει ο Forgiven. Κάντο! Καλός ο Hansama, πολύ καλός ο Hansama εδώ. Perfect position για να παίξει το fight. Έχει μείνει μόνο για Jack dead. Και ο Caps μπορεί να μένει ανάμεσα στον τοίχο και στην πέτρα. Αλλά πάλι μπορεί να πάρει το kill. Δεν πηγαίνουν για το soul. Που σημαίνει πως πιστεύω ότι λύγουν το παιχνίδι. Αν και θέλω να πάρουν inhibitor και μετά πάνε για το soul. Ποια θα είναι η επιλογή. Ο Σκιούμοντ έχει πάλι το GA του. Προλαβαίνουν, παιδιά, το λύγουνε. Τελείωσε, είναι 2-2. Είναι 2-2. Έρχονται όλοι, έχουν ακόμα Baron. Τον πιέζουν μπροστά, GG. Λογικά ο Μπούσιο δεν μπορεί να σταματήσει κάτι. Εδώ θα πετάνε και αυτός. Έχουμε Game 5. Κυρίες και κύριοι, δεν θα φύγουμε ήσυχοι και ήρεμοι από αυτό το stream. Θα μείνουμε εδώ μέχρι το τέλος. Και να δούμε κι άλλο game. Oh my god. Δεν είμαι έτοιμος για game. Bibi, was that a jungle diff? That was the jungle canyon. Yes, sir. Oh, ma'am, sorry. I'm sorry. It's fine. Whatever. Do you have any inspirational quotes leaving us to the break going into Game 5? I know you're really good at this. This is the BB podcast, by the way. Game 5 is you know, where champions are made. And whoever wins is going to be the champion. So it's basically a true sentence. This is where the pressure is on. Whoever's going to handle it more, you know. And we've been through these Game 5s a lot. So we were looking to win this one, of course. Right, BB, thank you so much. Whatever this guy says. Let's go to break. Silver Scrapes, baby! Ανοίξει. Let's go! Επιτέλους είχαμε κάτι καλό. Γαμώ τον Pamplank. One more game. And I gotta say, the cast making 300 references, spot on. Skewmond, my god. I was gonna call it Spartan is more apt. Oh, what a 40 ευρώ. I mean, it's been like 40 ευρώ. It's gonna be in the jungle matchup, and Skewmond this game Virtuoso. absolutely took over on this Pantheon. I think the fact that he constantly finds these early game leads whenever he plays the champion. Άνοιξε άλλο ένα. Όχι. Παιδιά, τσεκάρτε εδώ το Νικητης. Οκ, τσεκάρτε εδώ το Νικητης. Ναι, αυτοί που μας στέλνουν τις κάρτες. Μπορείτε να κάνετε και ένα follow. Thank you very much. Άλτσι, δεν ξέρω. Λοιπόν, πάμε στο game τώρα. Πάμε να κάνουμε lock-in. Οκ, σας διασκέδασα λίγο με card opening, με μια insane κάρτα η οποία είναι πανάκριβη. Και πάμε τώρα να μιλήσουμε για το game γιατί έχουμε game 5. Που αυτό θα κρίνει ποιος θα πάρει το πρωτάθλημα. Γιατί είναι πρωτάθλημα τώρα, είναι κανονικό κύπελο. Με το όνομά σου πάνω ή και ποιος θα πάει στο main event του MSI. Δεν παίζουμε τώρα. Τώρα έχουμε σοβαρά πράγματα. Ο Νικητης, αν είσαι εδώ, στείλ του άλλη μια κούτα. Come on! Help a brother out! Now he's developed into this all-around jungler. He can play tanks, he can play carries, he can play safe, he can play aggressive. Whatever G2 needs him to do, he will do with grace. And even the more damn impressive thing is, Game 2, they needed him to rise up. Game 4, κάνω ένα φακελάκι, δεν έχω ιδέα. 5, 7. Δεν μπορώ να... Παιδιά, το μόνο game που ήταν Stomp ήταν το Game 2. Τώρα έχει side selection και AC. Και πρέπει να μιλήσουμε για τους junglers που έχουν μείνει open. Γιατί και οι δύο παίζουν μερικά off-meta picks. Το μεγαλύτερο pick που παίζουν τελευταία και οι δύο είναι Rek'Sai. Αλλά είναι open ο Wukong. Έκανε τραπουλόχαρτα. Το deck είναι σαν τις κάρτες που ανοίγουμε, ρε. Απλά τράπουλα για να μπορείς να παίξεις και το παιχνίδι. Λοιπόν, focus στο game και μετά όλες οι ερωτήσεις. Focus στο game πρώτα. Γιατί έχουμε Rek'Sai, έχουμε Wukong.
Έχουμε τα δέντρα. Το Maokai μπορεί να παίξει, το είδαμε σήμερα ήδη στην Game 5. It's all going to come down to what you want to pick. And you can see this is the versus final draft, right? They were already cooking. Remember, Anivia wasn't the end-all be-all at that point, was rising in popularity. We got the Kled from Broken Blade. I want to see how... Αυτό τι είναι, το Game 5 από την τελευταία φορά που παίξαμε. Busio got it last time. It's that Alistair. Lebrov, this is his comfort zone. Normally, not a high prio pick. If I see him get that in Game 5, αν θα είναι η Anivia, Trundle είναι open, οπότε Trundle μπορεί να μπλοκάρει μερικά picks. Open είναι Trundle. Είναι open ο Trundle, right? Ο άλλος έχει Kha'Zix, αλλά δεν ξέρω αν μπορεί να παίξει Kha'Zix αν ξέρει η Rek'Sai open. Γιατί έχουμε και Lee Sin. Δεν θέλω να δω από κανένα από τους δύο Lee Sin στο Game 5. Τεροριστικό. Αν έχουμε Game 5, έχουμε Game 5. Όποια ομάδα και να περάσει την ελπίδα στο MSI. Η G2 έχει κάνει ήδη ένα καλό rank, γι' αυτό θέλουμε κατευθείαν στο main event για να έχει την ευκαιρία να παίξει με Κίνα 2, με Βιετνάμ, να παίξει με όλες αυτές και να εμφανιστεί λίγο παραπάνω, γιατί αν χάσει στα play-ins, χάνεις νωρίς. Take a deep breath, relax, and even though they want to go for the scaling approach that they had, they need to remember that's what got them ahead, playing slow. The best games from them were Game 1 and Game 3, when at 10 minutes the game was completely even, and Skewmon didn't have this early game lead to take over the game. And it's so easy, right? Just shut down Skewmon. I mean, yeah, it's fine. Just shut down Skewmon. I mean, to me, I think it's quite simple what GT needs to do. They need to draft winning lanes. And Skewmon, no matter what champion he's playing, whether it's Nasus, whether it's Yumi jungle... Αυτό το Nasus που παίζει στο solo και θα ήταν λίγο περίεργο. Πάντως σήμερα είναι το δεύτερο Game 5 που βλέπουμε. Δεύτερο Game 5, 10 games. Ο Olaf είναι open. Ο Wukong και ο Trundle είναι open. Και ο Kha'Zix για τον άλλον είναι open. We know the champion pool is deep. It's been back and forth, right? We talked about it. Yehu dominating one game, Caps dominating the next. But this is a man who, well, he's won a lot of trophies and for a damn good reason. And most of the time, the reason is him. Yeah, it is him, exactly that, as we can see in all of these previous videos of when he's won it before. But I think we do need to put respect on Yehu's name. Το ίδιο πράιο έχουνε, αν εξαιρέσουμε τον Kha'Zix. Το ίδιο πράιο έχουν στο jungle. He's been one of their most impressive players all weekend. Is he going to have to go above and beyond, and can he? Ένα πολύ σημαντικό game 5. Τα AD carries έχουν ακόμα picks, το ξέρουμε. Και είμαστε σε ένα σημείο που είναι open ο Alistar. Παιδιά, είναι open το Lucian Milio. Νιώθω ότι αν πάρεις Lucian Milio, είναι παντοδύναμο. Κανονικά ο Lucian πρέπει να φάει ban. Βλέπετε, οι KC πήγανε first pick. Ενώ συνήθως πρέπει να counter pick, πήγανε first pick. Γιατί θέλουν αυτό το δυνατό first pick, το χαρτί που έχει μείνει open. Caps έχει και το LeBlanc το αν δεν το μπανάρουν. Ο Caps έτσι με αυτά τα picks είναι λίγο δαίμονας. Τι άλλο έχει παίξει ο Caps? Κάλι είναι down. Ανίγια είπαμε είναι ban. Κάλι είναι open. Ξέρω. Τα Game 5 draft είναι πάντα... Και Game 5 με το σακάκι, παιδιά, αυτό ισχύει στα Internationals, δεν ισχύει στο LEC. Ισχύει στα Internationals. Ή όταν παίζουνε... All it takes is one player in this final moment to lock in and carry this game. And that's the thing, it only takes one player on either team to step up and step up. Το main event είναι κατευθείαν με τις νούμερο 1 ομάδες από όλο τον κόσμο, χωρίς να παίξει στον πρώτο γύρο του τουρνουά. Is it KC taking game 5? Θα μπορούσε. Αν μπορούσε να ήταν KC. Δεν έχει παίξει άσχημα η KC, ρε φίλε. Αυτό είναι που κρατάω στο κεφάλι μου. Δεν έχει παίξει άσχημα η KC. Good. Yeah, okay. Final notes then. What a moment. We have to think back
G2 versus, how heartbroken KC was there. It was one of the best finals we have ever seen, but all they will remember is that they couldn't kill that very last Nexus. It was a nightmare. They haven't woken up yet. This is when they have to transfer it into a dream. When you say that, Matt, what I hope for them sincerely is that they can forget that moment, because this is the Nexus that matters. Whatever has come before the 4 games literally do not matter. Busio said it once, and I hope he can embody that, because it was a messy game in Game 4. I want to see top-level performance from KC, because G2, they're no stranger to this situation. I need them to feel refreshed, because again, in these moments of doubts, it's really easy for you to think back and think about your previous failures. Σκέφτομαι τι άλλο έχει μείνει open. Για τους top laners, τι έχει μείνει open. Ο Broken Blade ξέρουμε ότι είναι μέσα στα counter picks, bro. Έχει πάρα πολλά counter picks. Δηλαδή έχει παίξει νομίζω τα περισσότερα picks από όλους. Έχει τον Sen του, παιδιά. Είναι το Sen του open. Έχουμε κάποια αγωνία για να παίξουμε Sen. Oh, that's scary. Draft is starting soon. Μήπως. I know exactly what you meant. I just interpreted it completely differently. It's going to be 40 minutes until draft We've got 40 minutes till draft starts. Και ο άλλος παίζει πολλές τρολιές. Άρα bans θα έχουμε Varus, Anivia, Alan Wukong, And I will say, Lucian. I'm feeling excited about MSI. Sure. These two teams are clearly evenly matched. They've clearly got their strengths and weaknesses, and I think that we're sending some very strong teams to the international stage. Getting to bypass play-ins is such Ezreal και TF. victor here alongside that trophy though. So Ezreal και TF. Ακόμα κάνουν ban Ezreal. The top spot as we get ourselves into draft for game number 5. So Ezreal, Twisted Fate removed from KC. Δεν ξέρω που πάνε εκεί με αυτό. They know that G2 will have the last pick, and they're paranoid about the Ήλιο. counterpicks that Broken Blade can bring through. Πανάρουν τον Μίλιο και όχι τον Lucian. Αλλά στοχεύουν πάλι τον bot lane. Τότε έχει μείνει η Anivia και ο Varus. Έχει μείνει η Anivia και ο Varus. The Melio removed on the side of G2, Orianna taken away, Anivia now the big last pick still up and available that we're yet to see in the draft. Wukong. Βλέπετε, επειδή μπάναραν TF, εδώ, σπάει το draft, σπάνε τα κλασικά. Λες να πάνε, αν μπάναρεις εδώ. Αφήνεις open. Δεν ξέρω αν μπορείς να αφήσεις το Varus open, δε φίλε, με τον άλλο τον terrorist τον κάνα. Αν και μπορείς να παίξεις Yasuo πάνω του, αν το πάρει. Τα λίστα. Είναι όλα open. Balls to the walls. Η Akali, η Anivia και ο Varus είναι open, παιδιά. 3 picks, super meta, έχουν μείνει open. The brand hover, a nice throwback to KC's 2 losses on the champion, both played in top lane and in mid lane. I don't expect this to be the lock-in. Anivia, I think, is such a good pick. But Varus as well, yes, Varus now this. Δεν ξέρουμε που πάει όμως. Δεν ξέρουμε που πάει. Ωραία, το ένα από τα 3 έφυγε. So G2 will wait until the very last moment. But that Anivia, it was game 5 in the LEC versus final that we saw Caps. Νομίζω ότι η Anivia του Caps μου αρέσει πάρα πολύ. Πάρα πολύ. Δηλαδή, αν κάτι θέλω είναι ως Broken Blade να παίξει Comfort pick versus Varus. Comfort. Ακρίβεια, εδώ μπορείς να πας και support. Αν θες να βάλεις κάτι γρήγορα, γιατί last pick θες να δεις που πάει ο Varus. Θες να είσαι σίγουρος ότι αν κάνεις counter pick το top, είναι όντως για τον Varus. Είναι δύσκολο γιατί θα χάσεις μερικά bans αν πας για το δεύτερο rotation. Να το support που έλεγα. Alistar για το λαμπρό. Ελληνική Αγελάδα Game 5. Από τα καλύτερά του pick στο Game 5. Ας πάρει Brom, δεν έχω θέμα να πάρει Brom. Γιατί παίρνει εδώ Hans με τον Alistar. Hans my goat. Άλλη. Αν είναι και support αυτό. Poppy Akali Varus. Τι τρελό draft είναι αυτό.
Μην πάρεις Σένα. Μην πάρεις Σένα εδώ. Δεν πω τι παίρνεις εδώ για να είσαι ok. Το έβλεπα να έρχεται, να ξέρετε. Οκ, έβλεπα το Σένα να έρχεται από μακριά. Αλλά δεν ξέρω αν μου αρέσει. Είναι versus Ακάλι. Είναι versus Ακάλι. Ήβη Άλισταρ Σένα. Είναι comfort picks φαίνεται. Αν Σάμ είναι καλός με Σένα. I can't remember if that's the Imperial Mandate patch or not. I don't remember. But I mean, Black Cleaver's still a good item on it. But the thing is, we'll talk more about it in game, but Static Shiv is just such a valuable item because of how quickly you can build the stacks. But the Akali is definitely a surprise to me. I think Akali into Anivia just for μπορεί να θέλουν τον Βάρους να πάει bot lane οπωσδήποτε. Killing your egg is the hard part because you just go. Για δεν είχες καλό ADC να πάρεις versus Akali. Αυτό είναι το πρόβλημα, ότι ό,τι και να έπαιρνες ήσουν ασθενά. Γιατί αν θες να πάρεις κάτι mobile, σε γαμάει η Akali. Αν θες να πάρεις κάτι mobile, έχουν Poppy. Είναι βάρος top, είναι βάρος top. So the Death Fire touch change is 26-11, so it's still viable. Yeah, I thought so. It's the next patch. And there's the misfortune yet. So G2 is really pinching that AD carry pool. They very much read that Varus' top lane. Similar to what we kind of expected. There's still, like, KC can just flex it. Like, I understand banning out AD carries and KC are leading towards a possible... Yeah, δεν παίζεις Kai'Sa versus Pop, είναι αυτοκτονία. Like, they can say, okay, well, they got rid of the Jinx and the MF and we actually can't find another good AD carry. So we're just going to put Varus down towards the bottom side and we'll find something good for Kana in top. I mean, like, top still has a bunch of options available. Smolder, Tristana are kind of the two that spring out to me. Maybe Alistar plays Cosmo himself. I don't really want to play Tristana into Alistar Senna, I'm going to be honest. I feel like as soon as I jump in, I'm just going to get punched. Why would you ever be jumping in on Tristana? Because I'm Kalista and I like to do damage. Hold on. Okay, yeah, they're really... Junglers δεν έχουν μπικάρει ακόμα. So, G2 now want to lock in. Ήρθε η ώρα για τον Nasus Jungle. Ήρθε η ώρα για τον Nasus Jungle. Who let the dogs out Game 5 Special. Trundle has been played this series. Rek'Sai we've seen from Rek'Sai versus Poppy και αυτό είναι struggle, αλλά δεν είναι κακό στο draft ακόμα. Playable. Ήρθε η ώρα. Πάω να σηκωθώ. Πάω να σηκωθώ. Αφού έγινε και τον Nasus, πάμε. Όχι, παιδιά, πήρε Nasus, δεν το πιστεύω. Δηλαδή, έχουμε θέμα τώρα. Έχουμε θέμα τώρα. Πήρε Nasus! Πήρε Nasus! Θα μάθουμε και ποιος είναι jungle, ποιος είναι πολύ λογικά. Η Poppy είναι support, ο Aatrox είναι jungle. Τους λείπει... Τους λείπει AD carry, τους λείπει AD carry. Wait, θα στείλουν το Varus bot lane. Θα στείλουν το Varus bot lane. Τι σκέφτονται, δεν έχουν AD carry να πάρουνε. Για να παίξουν στο Senna Alistar. Το παίζουν Poppy. Nidalee. Παίζει Nidalee top blind. What? Δεν ξέρω τι γίνεται. Παίζει Nidalee top blind σε Game 5 Elimination Game. Αν είναι Nidalee jungle, Poppy support, Aatrox top, Varus AD carry και παίζουν Nidalee για να κάνει perma invade στο Nasus. Είναι αυτή η απάντηση. Ότι βλέπεις Nasus και λες perma invade the bitch. Predictions. Ποιος κερδάει Game 5? G2, KC. Φύγαμε. Παιδιά, είναι Nidalee top. Είναι Nidalee top. Θα τρελαθούμε.
It's about as useful as nipples on a man. That is Cyanide's most famous contribution to the LEC analyst desk. And yeah, it's the old. Ο Nasus θα φάει πάνις, δεν θα φάει πάνις. Το έχω δει τον Nasus να παίζεται και ταιριάζει με τη Σένα. Αλλά θέλει και... Θα δούμε. Θα δούμε, αυτό το W του Nasus είναι broken. Trust everything in G2, let's go! Ο ηττημένος πάει Plains να συναντήσει ρε φίλε τους δημιουργούς του που θα είναι κάποια τρομερή κορεάτικη ομάδα. Το giveaway μετά το παιχνίδι, αλλά τώρα μπαίνουμε μέσα στο Rift. Μπαίνουμε μέσα στο Rift. Να είναι λίγο χαοτικό το παιχνίδι το συγκεκριμένο. Δεν ξέρω γιατί πήρε Νίνταλη. Δεν ξέρω από πού έρχεται η Νίνταλη έτσι ξερά μέσα σε ένα Game 5 draft. Αλλά αυτό που ξέρω δεν θα περάσουμε καλά. Πώς πάνε οι πόντι, πώς πάνε οι πόντι. Όχι. Δεν πιστεύετε στους KC, δεν ξέρω πώς γίνεται αυτό. Το σκορ είναι 2-2 και δεν υπάρχει. I feel that this Akali has such a hard game, and Varus Poppy, I mean, in theory it wins early, I guess. But I don't know, man. I think they've overcooked. I really think that G2's comp is simply we farm, we scale, and there's so much responsibility on KC to be able to. Για ο Κάνα, αν δεν βγει 1500 γκολ μπροστά από το lane, έχει θέμα μετά. Χαν Σάμα γενικά με το auto-attack το έχουμε. Νιώθω ότι υπάρχει ένα μικρό ζόρι με τα auto-attacks. Ο Αμπέσα γιατί το πικάρουνε. Ο Broken Blade δεν μπορεί να παίξει Αμπέσα. Και ο άλλος λογικά απλά δεν θέλει να το παίξει blind. Ούτε δεν θα πάρουν το level 2, οπότε ήδη αμήνονται. Να πάρουν το 2, ο Άλιστερ είναι λίγο shit. Μην πάμε κοντά στον τοίχο, δεν ξέρω, αυτό ήταν πάρα πολύ απειλητικό. Flash πάνω στο Λαμπρόφ. Και ο Λαμπρόφ δεν κάνει τίποτα, okay, απλά δέχεται ότι έφαγε flash και συνεχίζει με τη ζωή του. Αυτό πρέπει να δούμε, γιατί αν ο Yahoo βγει μπροστά, η Σένα δεν θα μπορεί να παίξει εύκολα το game. Και παιδιά, πού είναι ο Nasus, Η κάμερα μπορεί να πάει να δούμε τον Nasus να στακάρει τα Wolves. Γιατί το early game του Nasus είναι ό,τι χειρότερο υπάρχει. Παιδιά, το build στο Nasus είναι πρώτο item, πρώτο plasm, δεύτερο item, gauntlet, συνήθως. Και γίνεσαι πάρα πολύ tanky, ανοίγεις ulti και τρέχεις πάνω στον αντίπαλο, μπορείς να βγάλεις και deadmans, αν θέλεις, αλλά πηγαίνεις full tank, πηγαίνεις ξεκάθαρα full tank. Θέλει να βάλει καλό τείχο εδώ ο Caps, καταφέρνει να φύγει χωρίς να βάλει τείχο. Είναι πάρα πολύ θετικό. Το early game της G2 πρέπει να φάει τρελό πάνης. Πρέπει να φάει stomp στο early game του, γιατί αν σκέιλάρει σε ένα scale, Nasus scale, ο Nasus ακόμα βαράει εδώ, το πιστεύω παιδιά, έχουν περάσει 5 χρόνια και ο Nasus ακόμα βαράει τον Blue. Δεν έχει smite. Το πήρε. Γιατί δεν έχουμε smite? Γιατί στο 3-10 δεν έχουμε smite? Είναι πολύ χάλια. Αλλά έχω ήδη 72 stacks, μη ζηλεύετε παιδάκια. Τι έπαιξε ο Φανσάμ, ρε. Καλά το έπαιξε στην αρχή, αλλά μετά τσόκαρε. Καλίστ με το first blood. Καλίστ, απλά καλύτερος σε αυτό το trade. Handsome, το flash ήταν καλό, αλλά η ερώτηση είναι για ποιο λόγο συνέχισες, για ποιο λόγο έμεινες εκεί. Και γιατί στο τέλος απλά έπαιξε πανέμορφα το trade και θα πληρωθεί γι' αυτό. Μπούσιο δεν έχει flash. Δεν ξέρω αν θέλει να φλασάρει ο Λαμπρόφ για να σκοτώσουνε, μπορεί. Θα πάει στο Scuttle. Scuttle προδότη! Το W του Nasus balance spell. Stacks! Συν 12, ετοιμαστείτε!
Συν 12. Τσάτι μου, οκ. Χάει παραλίγο παραπάνω από ό,τι πρέπει. Το Σένα πάει χάλια. Το πρόβλημα είναι ότι το Σένα πάει πάρα πολύ άσχημα και σπάνια βλέπουμε Σένα που δεν πάει άσχημα. Συνήθως απλά πάει χάλια. Αυτό το πικ, ακόμα και όταν είχαν βγει μπροστά οι MCOI και παίζανε Σένα, πάλι πήγαινε άσχημα. Είναι απίστευτο. Οπότε τώρα εγώ πώς μπορώ να εμπιστευτώ μια Σένα η οποία μόλις έβαγε solo kill στο lane. Ο αντίπαλος παίζει on hit βάρους, on hit βάρους με cleanse, οπότε μπορεί να βγάλει ένα wither το W του Nasus από πάνω του. Τα συν 12 εδώ χτυπάνε σιγά σιγά και το clear γίνεται καλύτερο. Το Σένα δεν ήταν troll, το ότι πέθανε first blood μόνος του ήταν troll. Το πρόβλημα ήταν εκεί. Εδώ λαμπρόφ μπαίνει μέσα στο Hollowed Mist ή όπως λέτε το spell. Παιδιά, έχουν κάνει, εγώ θα το πω, είναι πολύ περίεργο το draft της G2. Βασίζεται ότι θα πάνε στο 20 και δεν θα έχουν φάει gap, δεν θα έχουν χάσει στο 20. Γιατί ισχύει πως αν δεν έχουν χάσει στο 20, θα σε ρωτήσω τώρα εγώ, ποιος σκοτώνει τον Nasus? Το AD Nidalee. Τον hit βάρους που θα τρώει ένα W όταν δεν έχει cleanse και δεν μπορεί να παίξει. Ποιος σκοτώνει τον Nasus? Θα είναι full tank με 500 stacks. Η Ανίβια, από ποιον δέχεται πίεση? Είναι πολύ καλό το draft αν σκεϊλάρει, αλλά βλέπετε εδώ η KC κατευθείαν φλασάρουν πάλι στο Λαμπρόφ. Level 3 ο Alistar, ο οποίος προσπαθεί να κάνει knock-up για να ξεφύγει και θα πεθάνει. Γιατί απλά ο Varus με lethal tempo και μετά με το attack speed που παίρνει από το passive του είναι πάρα πολύ δυνατός. Level 6 τώρα, έχει chains. Μπορεί να απειλήσει για ένα κομμαντάι. Το game του Kalist. Στον άσημα, παιδιά, Gauntlet ή Deadmans. Το Alistar είναι 1,5 level πίσω, Πρέπει να πάρει levels για να έχει 6 αν τύχει να κάνουν κάποιο fight. BB είναι πίσω, εννοείται η Nidalee στο top lane είναι από τα πιο δυνατά picks, αν και μετά από ένα σημείο δεν μπορεί να κερδίσει. Έτυχε το Q. Έτυχε. Τραβάει. Ο Λάμπρος πλησιάζει, αλλά ο άλλος είναι γατούλης. Γατούλης. Και θα το πάρει το kill Σένα. Κάτσε, αυτό λέγεται δώρο. Μπράβο στον Broken Blade. Ο οποίος μόλις έπαιξε ένα καταπληκτικό trade για να δώσει kill στο AD carry του και τώρα που φύγει. Τώρα παλεύεις να φύγεις μέσα με αυτό το fight. Το stun. Τον χτύπησαν πάνω στο W. Θα κάνει τον knock-up, θα πέσει κάτω. Ο Aatrox θα πάρει το kill. Ο Broken Blade θα ζήσει. Θα στανάρουμε και τον Broken. Αλλά έχει flash, τουλάχιστον η Σένα παίρνει λίγο gold. Και ο Aatrox πλέον. Ο Skewmon τι κάνει, παιδιά, η κάμερα στον Nasus. Έχουμε. Καρφώσουνε die. Θέλει να πάρει το άλογο. Το πήρε. Τελευταία στιγμή, ένα auto μακριά. Εδώ λέει ο Skewmon, φύγε Broken Blade, θα φαρμάρω εγώ το top lane. Εδώ ο Κάνα δεν έχει flash. Flash W Nasus, παιδιά, είναι το gameplay το οποίο δεν θέλετε να μάθετε. Ο Μπούσιο μόλις αυτοκτόνησε. Για να σώσει τον laner του. Έλα, συν 12. Παμ! Δεν μπορώ, παιδιά. Ο άλλος... Ο Μπούσιο αυτοκτόνησε. Άρε, Caps. Είσαι αρχηγός. 1200 gold στο 9. Η Σένα έχει 16 stacks. Ouch. 16 stacks versus melee support. Δεν είναι πολλά, είναι πάρα πολύ λίγα. Συν 12. Κάθε ένα από αυτά δεν είναι συν 12. Είναι 2.25. Κάθε ένα void είναι συν 12. Για 237 stacks στο 9 και ο Nasus είναι μπροστά στο gold. Το μόνο πρόβλημα που βλέπω είναι ότι η Σένα είναι πάρα πολύ πίσω.
Ακούστε με λίγο, ο Νάσους, αν βγάλει γάμα το gauntlet, tenacity botes και Deadman's Plate, δεν κάνει απλά ό,τι γουστάρει. Πάει πάρα πολύ καλά, ναι, πάει πάρα πολύ καλά. Το stacking game του είναι top tier και τώρα κάνουν swap επειδή έχουν voids. Αχ, δεν πέταξε τη γάτα μακριά. Μην πεθάνει εδώ. Team, θέλω βοήθεια. Ευχαριστώ. Κακό ήταν αυτό τώρα, γιατί πρέπει να μοιράσουν κάπως τα lanes χωρίς να χάσουν πολλά πράγματα. Δεν ήθελες ο Λαμπρόφ να μείνει low, γιατί αν μείνει low ο Λαμπρόφ, σημαίνει πως δεν μπορείς να απειλήσεις. Πρέπει να πάρει για level 6. Είμαστε στο 11ο λεπτό του παιχνιδιού. Πρέπει ο Άλιστερ να πάρει level 6, παιδιά. Πρέπει να το βάλει να βλέπουμε stacks. Ναι, ρε, αν πας στο εικονίδιο εδώ κάτω. Δες κάτω από. Φύγε. Εδώ. 2.73. Και κάτω στο εικονίδιο του χαρακτήρα. Μαζί με τα stacks στη Σένα που είναι στα 18. Να σου δεν βγάλει στην item. Μπορεί, αλλά δεν είναι απαραίτητο. Μπορεί να πάει gauntlet. Αλλά δεν είναι απαραίτητο, γιατί θέλεις να παίξεις full tank στο τέλος της ημέρας. Saints, πάνω στον Alistar εδώ. Alistar έχει flash. Έχει flash. Το χρησιμοποιεί αμυντικά. Πιάνεται και ο Νάσους. Πώς το παίζει ο Screamon? Θα μπορεί να πάει gauntlet. Μπορεί να πάει gauntlet, ok. Άσπρες μπότες και gauntletάκι. Teleport. Το teleport βέβαια είναι ο Μπούσιο και ο Λαμπρόφ είναι πάλι... Η Σένα είναι χάλια, ρε. Η Σένα είναι χάλια στο game. Τι λέμε τώρα, η Σένα είναι support. Απίστευτο ότι δεν μπορούν να παίξουν εσένα, αλλά επιμένουν στο να το πικάρουν συνέχεια. Είναι καλή στη game. Η Νίνταλ είναι άχρηστη. Τώρα αυτή η Νίνταλ είναι... Bro, είσαι 100 gold μπροστά ενώ παίζεις Νίνταλ, AD. Δεν ξέρω τι value θα βγάλεις με AD Νίνταλ στο τέλος. Καλώς ο Hans με σένα. Ρε, καλώς είναι, απλά δεν μπορούν να παίξουν το πικ όπως πρέπει. Ακόμα και αν είσαι καλός, είναι shit. Εγώ έχω πρόβλημα με τη σένα, έχω beef. Καλό είναι αυτό, Bonk, πίσω. Σύγχυσε για λίγο. Broken Blade, μην πεθάνεις. Αν πεθάνεις... Αυτό πήραμε σένα, GOAT. Δεν έχουμε teleport. Ο Γιάχο θα πάει για να πάρει το tower τώρα. Αν πάρει το tower, αυτή η Ακάλη βρίσκει το goal lead το οποίο έψαχνε. Αλή, σε παρακαλώ, πάρε level 6. Σε παρακαλώ, πάρε level 6. Δεν καταλαβαίνεις πόσο το χρειάζομαι. Ο Caps ανεβαίνει, πιάνει το wave, δεν έχει πάρει ούτε αυτός κάποιο lead, αλλά παίζει Ανίβια, όπου επίσης και η Λάρη πάρα πολύ καλά. Θα έχει το burn της, θα έχει τα slow, τους στίχους, αυτό που χρειάζεται η ομάδα του. Γιατί οι G2, παιδιά, πώς πρέπει να παίξουν τα fights, ποια είναι η μυστική λέξη? Αργά. Οκ. Stun, slow, knock-up. Ένα κόμπο. Συνεχίζουμε να κυνηγάμε σιγά σιγά, παίζοντας το παιχνίδι με τα cooldowns μας. Δεν γκριντάρουμε, δεν ψάχνουμε το κάτι έξτρα να δεν υπάρχει. Γιατί έτσι παίζει το κόμπο. Σκοτώνεις έναν, τότε πια μπορεί να μην έχουν... Γιατί αν πεθάνει ο Βάρους, πολύ πιθανό να μην έχουν damage για να σκοτώσουν αυτόν τον Άσος που θα είναι τέρας. Ωραία, παίζει γύρω από το τοίχο. Όχι, το game πηγαίνει ok για τους G2, πηγαίνει ok. Φλάσαρε, όχι. Απλά τον έστειλε γκουλάκ με ένα κόμπο. Ωραίος ο Καλίστ. Πάρα πολύ ωραίος ο Καλίστ. Παιδιά, σήμερα έχει κάνει καλό series, ό,τι και να λέμε. Ο Καλίστ σήμερα είναι πολύ δυνατός. Okay, και θέλω να τον δω, το έχω πει ότι αν θέλω να δω κάτι στο International από την Case είναι ο Καλίστ. Είναι ένας παίκτης με μέλλον. Δεν τον συμπαθούμε, το ξέρω. Αλλά πάλι.
2.000 gold μπροστά. Βέβαια έχει και 550 gold. Especially because when you look at the objectives, apart from the Rift Herald that's about to come up in just a moment, like I don't think G2 are really going to fight that. Hans should be able to get his cleanse back up. Έχουμε το Unbreakable. Ο Nasus μου τι κάνει? 372 stacks, παιδιά. Όπως είπαμε, είναι κάτω εκεί που λέει το level του. Έχει μείνει ένα level πίσω. Δεν συμπαθούμε. Δεν ξέρω, φίλε, το chat μισεί τον Kalist. Λες και έχουν beef. Επειδή είναι κόκκιμο, ρε. Επειδή είναι κόκκιμο. Τραβοστόμεις μερικές φορές. Hans 24 stacks. Αυτό είναι πρώτο tower. Ο Bibi πήρε πρώτο tower. Αυτό που κάνει ο Κάνα πρέπει να είναι reportable, παιδιά. Το να τρώσει τέτοιο gap ενώ παίζεις Nidalee πρέπει να είναι. Έρχεται. Τουρουρουμ. Ποιον κάνουμε focus όμως? Εγώ βλέπω ότι έχει πιάσει τον Γιάικο το planer μου, ενώ από την άλλη ο Μπούσιο μας στέλνει γκουλάκ ρελό σε HP το Rune. Μαζί με τον Burn από τον Skillo μπορούν να πάρουν το kill. Μπαίνουμε μέσα στο Black Mist και κάνουμε knock από τον Yahoo. Όπα ο Yahoo πέστανε πριν μπορέσει να παίξει το fight. 2 kills για την G2. Μόλις σκάει Ακάλι, κυριολεκτικά σκάει, δεν μπορεί να κάνει βήμα. Δεν πήρε το πρώτο tower. Δεν πήρε το gold από το πρώτο tower, παιδιά, οπότε χάσανε gold από εκεί. Να ξέρετε, αλλά πήραν τα kills, μειώνουν τη διαφορά. Ο Skewmon 400 stacks, 2 αντικείμενα. Ο Σκύλος έχει πάρει κάποια αναβολικά. Δεν ξέρω τι γίνεται. Who let the dogs out? Έκαναν double TP. Και έφεραν 2 teleports για να μην πάρουν τίποτα. AWP! Wait, αν πάρουν δράκο, είναι win angle. Είναι win angle. Το θέμα είναι να μην πάρει το smite το Yike. Δεν το πήρε. Θα μπει μέσα στο Herald, θα κάνει τώρα οδήγηση. Wait, what? Αποκλείεται! Αποκλείεται! Πώς δουλεύει αυτό? Γεια σου, Herald. Welcome back. Λίγο μπερδεμένο το Herald, δεν ξέρει πώς κατέληξε εδώ. Αλλά στο τέλος της ημέρας όλα καλά. Πού είναι ο Nasus να πάρει συν 12, ρε? Δείτε ποιος κατεβαίνει, chat. Δείτε ποιος κατεβαίνει. The Kane! Pull out the blue cards. Ένα W για μένα. Και ο Κάνα είναι έτσι. Συν 12. Είναι 5-0-0. Είναι 5-0-0 με Nasus. Πήρε και άλλο συν 12. Έχει 500 stacks. Τσάτ έχει 500 stacks με 2 αντικείμενα και μπότες. Είμαστε οκ. Τα stacks είναι damage extra στο... Ναι, είναι damage extra στο Q, οπότε όταν ανοίγει ulti έχει συνέχεια. Αυτό ήταν epic, αυτό ήταν epic. Παιδιά, μην το παίξετε στο solo queue, σας παρακαλώ. Δεν είστε ο Skewmon, η ομάδα σας δεν είναι η G2. Θα παίξετε Nasus και μέχρι να κάνετε το πρώτο clear, ο αντίπαλος θα είναι 5-0 και θα έχει πάει FK η ομάδα σας. Και θα έχετε φάει τόσο flame που θα σταματήσετε το league. Σας παρακαλώ, μην το παίξετε στο solo queue. I think it now rests in the hands of, as you say, Kalist, but also Busio. Like one big keeper's verdict could maybe try and turn a play opening up for Kalist, but it's very hard when G2 are close. Έρχεται. Πιάνουν τον Busio, όπου σε αυτό το game είναι πραγματικά πρόβλημα ο ίδιος για τον εαυτό του. Συν 12. Εδώ ο Skewmon γράφει It's not about the gold, it's about the stacks.
It's about the stacks. Παιδιά, το Nidalee ήταν win rate. Το Nidalee ήταν ό,τι πιο win rate έχω δει σε blind pick game 5. Είναι το πιο άχρηστο pick που μπορούσες να πάρεις. AD Nidalee top, blind. Το μόνο που κάνεις είναι να πουσάρεις lanes. Όχι, τον πιάσαμε. Delivery services. Ποιον στέλνεις πίσω, όποιον και να στέλνεις πίσω πέθανε ο φίλος σου. Cleanse. Έλα ένα slow στον Καλίστ, παιδιά, αν πεθάνει ο Καλίστ έχουν πάρει το game σίγουρα. Τον προστατεύουνε. Μπαίνει μέσα όμως ο Λαμπρόφ. Θα πετάξει τον Μπούσιο πίσω, τανκάρει με το Unbreakable και μετά βλέπω τον dive από τον Broken Blade. Καβαλάει τον Καλίστ και του παίρνει τα Summoners. Όσο ο Yahoo δεν μπορεί να κάνει κάποιο follow-up. Η κάμερα μπορεί να πάει στην Nidalee να γελάσω. Ενώ ο Broken Blade νταϊβάρει στο mid και αμπιουζάρει το AD carry σου, εσύ παίρνεις 3 plates. Δύο επαγγελματίες coach είδαν το game και είπαν Nidalee top. Ισχύει. Τι να πεις εκεί, τι μπορείς να πεις εκεί. Chat, 600 stacks στο 20. Δεν είναι πάρα πολλά. Δεν είναι πάρα πολλά. Τα από 2 λεπτά τη σκοτώνει, ισχύει. Ισχύει, 57 damage τότε. It's been 13 years since we last saw Anatas. Labrov sitting in wait in the brush, catches Yike off guard. He gets one shot, and then the chase comes through. They want to lock down Kalist. Caps cuts off his own route to try and lock him down. Unreal. Παιδιά, για τον Nasus Jungle, ένα shout-out στον jungler των FlyQuest. Okay, Griffin λέγεται το παιδί. Είναι αυτός που έφερε πρώτη φορά τον Nasus Jungle στο competitive, το έπαιξε στην Αμερική εναντίον των Team Liquid, κέρδισε πάρα πολλά games με αυτό τον Nasus pick που το κάρουνε ban πάρα πολύ συχνά και από εκεί πήρανε πάρα πολλοί junglers, λίγο παραπάνω σκέψη, τροφή για το μυαλό, το τι μπορούν να παίξουνε. Skewmont 8-0-0. 8-0-0. Ποιος τον είδε και δεν τον φοβήθηκε. Still has that charge. Busio can't find an avenue in. Caps will catch Yahoo blind in the bush. Knew he was in the vicinity and there's the Ο Yahoo μπαίνει για να πάρει το kill. Ο Caps πετυχαίνει πάλι το stun. Το θέμα είναι που θα ανοίξει το χιόνι, το ανοίγει πάνω του, γίνεται αυγό. Αλλά ο Yahoo πιστεύει ότι μπορεί, το baitaran λίγο με το ultimate της Senna, το οποίο το δίνει τελευταία στιγμή. Αλλά είναι αυγό και την πίεση. Σφαίρες που είναι ίσως να μην πάρει stacks. Τον κλείνουνε. Πρέπει να πάρουν χαμπάρι το που πηγαίνει. Εντάξει, είναι dead. Καθυστερεί, αλλά δεν νομίζω ότι κερδίζει κάτι με την καθυστέρηση. Yike, πιστεύεις ότι μπορείς να βοηθήσεις ή θα πεθάνεις εσύ? Είναι κοντά, είναι κοντά, είναι κοντά. Teleport. Πιάσαν τον Yike. Τελικά ο Yike την πλήρωσε. Και αυτή η νύφη ήταν ακριβή, οπότε την πλήρωσε και μετά κάνει flash ο Broken Blade. Πανέμορφο play. Το cleanse του Kalist χρησιμοποιείται όταν δεν έχει flash. Ο Nasus μου φεύγει και πάει διακοπές στο Περιούς. Ο Λαμπρό μπαίνει μέσα και μετά θέλει να κάνει knock up ένα άτομο. Προπάλει το Unbreakable είναι αργά. Κρατιέται όμως ο Λάμπρος. Αυτό το support έχει πάρα πολύ HP, αλλά ο Caps δεν μπορώ να πω το ίδιο. Τώρα το πρόβλημα το έχει Senna. Φλασάρουν πάνω για να πάρουν το kill. Ο σκύλος μου καταφθάνει. Το σώμα του μπαίνει μπροστά. Αλλά πάλι η υπόπειρα αυτή που κάνει το stun. Who let the dog out? Το dog κυριάει. Ο Kalist δεν έχει flash. Boom! Boom! Κι άλλο! Φάτους. Φάτους όλους. Φάτους όλους! Boom! Και αυτόν. Και αυτόν! Όλα δικά του και είναι full HP. Δεν καταλαβαίνει τίποτα! Holy! Boom! Bro, δεν ψοφάει! Δεν ψοφάει! Δείτε εδώ, ο Kalist δεν έχει cleanse.
Δεν έχει cleanse. Και λέει μάγκες. Ελέγχω. Και η αλήθεια είναι πως ελέγχει όντως, γιατί ένας... Και δείτε εδώ τον καλίστ. Σκότωσε με 3Q. Οκ, τον σκότωσε με 3Q. Duquesne! Ο μπρο μου έβλεπε πιπεράκο μικρός! Οκ, νομίζουν όλοι ότι το λέει για το trick του G, αλλά το λέει για τον πιπεράκο. Shout out! Ποιος είναι trick του G, λέει? Εγώ τον άλλον ξέρω. Έχει 735 stacks στο 25 με την Infernal. Ανοίγουνε το inhibitor κάτω. Θα πέσει σιγά σιγά. Ο Yike εδώ δεν νομίζω ότι κατάλαβε που μπήκε. What? Πού πήγε? Κάρουνε fight την Italy, λέει, παιδιά είμαι impostor. Προσπαθώ να βαρέσω αλλά προσποιούμε, δεν βαράω και πάρα πολύ. Προσπαθούν τώρα να σκοτώσουνε. Η Σένα δίνει ασπίδα, είναι το καλύτερο πράγμα που μπορεί να κάνει μέσα στο game αυτή η Σένα. Τελείωσε το game. Στο 26, με Nasus Jungle. Είναι 11-0. Σε game 5, όπου όλα καίνε, είναι 11-0. Κυρίες και κύριοι, μπορεί να έφτασε μέχρι εδώ. Μπορεί να χρειάστηκε ο Nasus στο jungle. Αλλά πάλι η G2 κερδίζει. Πάλι παίρνει πρωτάθλημα. Main event στο MSI. Με τον MVP να είναι ένας Nasus στο jungle, όπου απλά χτυπάει τους πάντες. Δεν το πιστεύω αυτό. Game 5 Nasus 12-0 με 800 stacks. Να τους ανοίγει. Να τους κάνει κυριολεκτικό άνοιγμα. Άνοιγμα. Αυτό δεν ήταν stomp. Οκ, δεν ήταν stomp. Δεν ήταν stomp. Ήτανε so much. Ήτανε so much. Chat! Πάρτε μέρος στο giveaway. Κληρώνουμε σε λίγο battle pass και τράπουλα με κάρτες. Μπράβο στη G2 ρε φίλε. Μπράβο στη G2. Ο Perks! Ισχύει, γιατί είναι ο Perks εκεί? What the fuck? Είμαι κι εγώ εδώ. Για ακριβώς το ίδιο που έγινε και στο πρώτο split. KC δεν μπορούν να πάρουν Game 5. Δεν μπορούν να πάρουν Game 5. Έχω και ένα chat στο YouTube ότι it's fine, μια χαρά είμαστε. Hey, πριν φύγετε όλοι, τσεκάρτε. Παιδιά, όσοι είστε στο Twitch μπορείτε να κάνετε follow. Με το follow παίρνετε πόντους για να πάρετε μέρος στα giveaways. Και μπορείτε να κάνετε subscribe στο YouTube. Είναι δαχτυλιές, ναι ρε, σου λένε χάλια, είναι πάρα πολύ βρώμικο. In the end, just not quite able to get over that finish line. Twice in a row so far this year. We'll see if they can bounce back in summer. Before then, of course, we have MSI. And what an MSI it's like to be G2 after making finals at απλά θέλω να πω ότι όποιος είπε να πάρουν Nidalee top πρέπει να απολυθεί ή τουλάχιστον να φάει μια ποινή στην KC. Και πρέπει ξεκάθαρα να φάει μια ποινή, γιατί δεν μπορείς να παίρνεις blind Nidalee top στο Game 5 του τουρνουά. Δεν επιτρέπεται. Δεν είχες δει καν το matchup σου.
Όποιος είπε να πάρουν Nasus, κάτι ξέρει. MSI 27 του μήνα. Η G2, παιδιά, είναι στο main event. Έχουν περάσει στο main event. Δεν είναι ο Rise, είναι χαρακτήρας από το K-pop Demon Hunters. G2 knows that KC is right on their heels. Both our representatives going to MSI. G2 will take that first seed spot. KC will have to fight their way through the play-ins where tough competition lies in wait. But I'm excited to see what they can do back on the international stage. Excited to see what KC can do in the international. Για ελπίζω να ευχαριστηθήκατε παιχνίδια σήμερα, εντάξει. Γιατί 5 games με ένα από τα καλύτερα reverse sweeps που έχουμε δει ποτέ στο LCK. Και 5 games με ένα insane Nasus jungle στο game 5 για να κλείσουμε σήμερα τη μέρα. Ήταν απίστευτη μέρα. Can't believe they did it with Nasus. Μας τι είπε ο Caps, τι είπε. Ήταν ωραίο, ήταν ωραίο series. Πάμε να δούμε ποιοι πληρώθηκαν. Πάμε να δούμε ποιοι πληρώθηκαν, παιδιά. Well, as you said, like Griffin has been a big proponent. But I think it was even played over in the LPL. I think there was even an LCK game on it, but I'm not entirely too sure on that. And I was just kind of like, EU, like we're kind of the innovators here. Like normally we're quick to pick up this new stuff. But yeah, for it to come out in game 5, it was a perfect placement. Έχει BLG εναντίον AL στο 5 στις 12. Θα έρθετε. Τσάτ αύριο στις 12 BLG AL και μετά έχουμε πώς το λένε NBA Masters. Και μετά NBA Masters. It's also one of those, like, we talk about it as a scaling draft. They won in 26 minutes. Yeah, they did. Like, they just accelerated. Like, when G2 won, it was so quick, but we're going to quickly toss it over to Laura. He's standing by with Caps. Θα ξεκινήσουμε τώρα για το giveaway. Chat, θα ξεκινήσω τώρα για το giveaway. Να μετράσουμε και σας δίνω ένα λεπτό να πάρετε τέτοιο. 17 titles for Caps. That is a legendary performance. Now, I remember that in Spain, after the Versus Finals, you said, this is the most fun I had. This one went to 5 games again. You hit them with the Anivia yet again. How was this finals for you? No, I mean, it was a lot of fun as well, especially the last game where we're just like, we're praying for our Nessus, you know, we're kind of falling apart, but we're like, just keep getting some stacks on Nessus, and I mean, Skew pulled through in the end, so. What kept you afloat during the whole series? Because there was a lot of back and forth. I feels like the start was really slow for you guys, and then yet again, the way G2 does it every time, you guys picked it up and clutched it at the last time. Yeah, I mean, I definitely think we meant for some optimal plays in game 1, I think, and I think a lot of the times we ended up throwing, it was usually like yeah, θα ψηφίσουμε για MVPs οι co-streamers. Ποιον να βάλω? Go for actual good plays, like we will definitely come out on top. And if we take it a little bit more chill, it's also why we went for like a very like slow game 5, and it paid out. I was asking Hans at the beginning of the series, you guys winning so much, I feel like comes with even more expectations, because winning once is something, but winning 17 times again, I cannot stress how amazing it is for you, Caps. So after so many titles, what keeps you animated to keep on doing it like this? I mean, I love the competition, and I really want to go to the worlds and finally lift it. So we're doing everything we can to get in the best shape. We still have some moves to go, but we will get Πάρα πολύ λέτε Absolutely BB. amazing, and now Βάλω BB δεύτερο, Λαμπρόφ τρίτο. of course is going to be MSI for you guys. And I feel like things are a bit different for you because things have been complicated for you. Για το chat λέει BB! Θα ακολουθήσω το chat. At first stand, so what Okay, can we θα ακολουθήσω expect το from chat. G2 at MSI? Ό,τι και αν πει. I mean, we definitely want to give an even stronger performance than at first stand. I think we learned a lot against δεν έχει σημασία, θα το πάρει kind of weak, I would say, but we picked up very fast from our loss against BLG, and then we ended up losing against them again, but we definitely learned a lot on the way, and I think it's the same we're looking for this tournament. We get to scrim against the best teams in the world, we get to go double elimination bracket as well, and we're very quick to learn, so we can come out on top at the MSI for sure. Before I let you go, we saw someone special joining you for the trophy ceremony, so Perks, if you could join us here, please. That is the most wholesome reunion that I've been seeing in years. Anything you want to say about, well, what you're doing here? Λοιπόν, κλείνω τα giveaways, κληρώνουμε σε λίγο. We see you guys again at G2. Well, I've been here a bit incognito since week 2 or week 3, just helping, and it's been a great experience to be able to share some of my experience and things I've learned in the past
to help the G2 reach new heights. How have you guys been working together, actually? I mean, we've been working well together. Obviously, I've worked with Perks before, so we have a lot of the similar experiences and similar ideas on how we want to play out the game. So I think he has helped a lot, making us a bit more aggressive as well. At times we are maybe too disciplined to Αλλά κλείνω από το YouTube, okay. Ευχαριστούμε πολύ για την παρέα, παιδιά. I was highlighting the fact that 17 titles under his belt, he won a couple together, of course, but is there anything that you want to say about his performance and what he's been able to showcase time and time again at G2? Well, he was